πάρα πολύ πράγμα. Θωμάς, υπάρχει έμπνευση στο κοντρόλ, να ξέρεις. Υπάρχει έμπνευση στο κοντρόλ. Υπάρχει. Ναι, τώρα εντάξει, εκλογικό είναι αυτό. Ο Θωμάς τώρα, πόσα χρόνια έχω και να τον δω, πολλά χρόνια έχω να τον συναντήσω. Τι γίνεται, σήμερα είναι... Έχει ενδιαφέρον και σήμερα. Σήμερα θα έχουμε τον Πρωθυπουργό εδώ, να σου πούμε, σε μια παραδέκα. Γιατί μας λέτε επίσημους, με γραβάτες και λοιπά, να πούμε, τιμούμε τα επίσημα πρόσωπα. Λοιπόν, θεσμικά. Με τον κύριο Τσίπρα είχαμε βάλει και με τον κύριο Αδουλάκη θα ενδυθούμε ευπρεπώς. Και με τον κύριο Κουτσούμπα είχαμε βάλει. Και με τον κύριο Κουτσούμπα είχαμε βάλει τις γραβάτες μας. Ήρθε ο Κουτσούμπας χωρίς γραβάτα και μας ρούμποσε. Και λέει, αυτοί είστε. Δεν το είπε, αλλά το εννοούσε. Λοιπόν, μετά τις 8.30 θα έχουμε τον κύριο Μητσοτάκη εδώ να του υποβάλουμε όλα τα ερωτήματα. Βεβαίως. Κάθε μέρα προκύπτουν και καινούργια και τα παλιά επανακυκλώνονται και αλλάζουν και τα καινούργια προκύπτουν συνεχώς. Αυτό συζητάμε τώρα. Έχει ένα δημοσίευμα η εφημερίδα Απογευματινή και λέει ότι συναντήθηκε ο κύριος Τσίπρας με τον κύριο Βαρουφάκη στο σπίτι του κυρίου Τσίπρα. Εντάξει, δεν ξέρω κι εγώ. Είναι ένα, αυτό το εντάξει, η εφημερίδα έχει κάποιες πληροφορίες προφανώς. Θα δούμε. Φαντάζομαι θα υπάρξει απάντηση από την πλευρά των κομμάτων. Γιατί εδώ στο προεκλογικό σκηνικό, έτσι όπως είναι δομημένο, κυρίως στα αριστερά, όπου λέει η πλευρά του κυρίου Τσίπρα, μιλάει για την αριστερή, για την προοδευτική διακυβέρνηση, να το πω αλλιώς. Εντάξει, μια τέτοια συνάντηση είναι σημαντική αν έχει γίνει. Και με βάση τα όσα έχουν υποθεί δημοσίως. Εδώ του λέγε, εσύ είσαι φίλος του Σόιμπλε, του είπε προχθές ο Τσίπρας. Εσύ μίλαμε τον Σόιμπλε, το φίλος του. Δεν τον άκουσε χθες το Βαρουφάκη. Στο Σταρ. Ο Βαρουφάκης στο Σταρ επίσης εχθές. Κατάλαβες εσύ ότι πάνε τα βρουν αυτοί. Όχι. Τέλος πάντων, τι να σας πω, δεν ξέρω. Είναι μια πληροφορία η οποία έχει μια αξία με την έννοια ότι θα πρέπει να απαντηθεί. Γιατί αν είναι έτσι, κάτι άλλο γίνεται. Προφανώς μπορεί να έγινε μια συνάντηση για άλλους λόγους. Για με έναν τρόπο να τα βρούνε, να πέσουν οι τόνοι. Μισό λεπτό τώρα. Έγινε. Μισό λεπτό, διότι δεν πρέπει να είμαστε σκληρά πολιτικοί από την αρχή. Πες μου κάτι. Πάει και γραβάτα και μαντιλάκι. Πάει, εγώ δεν το φοράω συνήθως. Είναι too much. Ναι, είναι λίγο υπερβολικό θεωρώ. Αλλά επειδή είναι πολύ, δεν είναι πολύ έντονο, ναι, δεν με χαλάει. Γιατί είναι, έχει ομοχρωμία με το παντελόνι. Τι λέει, θηρίο να πω. Αν ήταν, ίδιο χρώμα με τη γραβάτα, θα ήταν too much. Σωστά. Κατάλαβες, τώρα υπάρχει μια ισορροπία. Κατάλαβες. Τι έχεις να πεις γι' αυτό. Μου αρέσει. Μα γυράσκω αηδί δασκόμενος. Αηδί δασκόμενος, έτσι. Ωραία, λοιπόν, πολύ ωραία. Okay. Άλλο. Λοιπόν, σήμερα, Άριος Πάγος αποφασίζει για το κόμμα Κασιδιάρη και όχι μόνο. Ναι. Να θυμίσω ότι είναι... Κάτι περίεργα συμβαίνει, είναι πάντως. Ναι. 50 δεν μπορώ να καταλάβω, θα σου πω τώρα, το πω ευθέως. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν είδα καμιά πιστική απάντηση για τον λόγο για τον οποίο ο ΣΥΡΙΖΑ δεν κατέθεσε υπόνοιμα στον Άριο Πάγο. Ναι. Δεν απάντησε. Δεν υπάρχει δημόσια τοποθέτηση που να την είδα εγώ τουλάχιστον. Επίσης, ναι, δεν μου άρεσε καθόλου, ναι, η άποψη που διατύπωσε ο Βαρουφάκης χθες. Ναι. Ο οποίος είπε ότι όχι, εγώ δεν είμαι υπέρ της άποψης ότι πρέπει να κοπεί. Να κοπεί. Και διότι το φασισμό, λέει, το τζακίζουμε στους μαζικούς χώρους και άρες, μάρες, κουκουνάρες. Λοιπόν, αυτά τώρα ένα κουφό πράγμα που υποτίθεται ότι η δεξιά, ας πούμε, και η σοσιαλδημοκρατία ή το κέντρο, ας πούμε, που είναι πιο θεωρητικός, ναι, αν πάρεις το χάρτη του δεξιά-αριστερά τον άξονα, ναι, υποτίθεται ότι αυτή είναι πιο κοντά στη δεξιά από την ακροδεξιά, από την άλλη που είναι, ναι, στην αντίπλε, οι εχθροί που σφάζονται, που σκοτώνονται. Και βλέπω την αριστερά να είναι λίγο ντεμή σε ζώνα, ναι, πούμε, απέναντι στη Χρυσή Αυγή. Κοιτάξτε, εδώ υπάρχουν δύο πράγματα. Το ένα πράγμα είναι αν αυτό το θέτουμε υπό όρους εκλογικού κέρδους, αν το βάζει κάποιος. Αν δηλαδή πεις ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν καταθέτει υπόμνημα. Καταρχήν είναι δεδομένο ότι είναι απέναντι στο φασισμό. Όλα τα κόμματα, εγώ θεωρώ. Εντάξει, έτσι, ναι, δεν, ναι, θεωρώ. Εγώ δεν θεωρώ. Τώρα, αν κάποιος πάει να ψαρέψει ή όχι, όπως λένε οι υπόλοιποι. Αν πάει να ψαρέψει, δεν είσαι απέναντι. Είσαι à la carte. Εννοώ εκλογικά. Η θέση του, εγώ θα σου πω κάτι το οποίο μπορεί να σου κάνει εντύπωση. Ο Βαρουφάκης έχει δίκιο σε αυτό που λέει. Δηλαδή, ότι πράγματι αυτά τα πράγματα πρέπει ο ίδιος ο κόσμος και η κοινωνία μας να τα εξωστρακίσει. Δηλαδή, δια της ψήφου γίνεται αυτό. Ότι δεν τα ψηφίζεις, εξαφανίζονται κτλ. Πρακτικά βέβαια, έτσι όπως είναι εδώ το πράγμα, τα πράγματα είναι μετρημένα κουκιά. Έρχεται ο άλλος, σου λέει, και η δημοκρατία πρέπει να θωρακίζεται με έναν τρόπο. Αυτό είναι το απάντητο αντεπιχείρημα.
Σου ξαναλέω, θεωρητικά κατά τη γνώμη μου έχει δίκιο ο Βαρουφάκης. Ξέρεις γιατί, πρακτικά... διότι αν μπει η εγκληματική οργάνωση στη Βουλή... Μα μπράβο, αυτό είναι το θέμα. Τότε, κουμπάρε, χρησιμοποιεί τις άμυνες της δημοκρατίας, της θωρακής της δημοκρατίας, για να κάνει, να βγάζει από την κολότσια το στιλέτο και να μαχαιρώνει. Μα εδώ πρόσεξε, η διαφοροποίηση είναι ότι εδώ δεν κρίνεται η ιδεολογία στον Άριο Πάγο αυτή τη στιγμή. Είναι αντισταγματικό να κριθεί μια ιδεολογία. Okay. Η χειρότερη ιδεολογία, ο φασισμός ή δεν ξέρω τι, δεν μπορεί να κριθεί από τον Άριο Πάγο. Δεν επιτρέπεται αντισταγματικά. Εδώ κρίνεται αν το συγκεκριμένο κόμμα έχει στις τάξεις του ανθρώπους οι οποίοι καταδικάστηκαν για εγκληματική οργάνωση και αν υποκρύπτονται άλλα πράγματα από πίσω υπονομευτικά για τη δημοκρατία. Δεν κρίνεται ιδεολογία. Εκείνη η ένσταση. Δεν κρίνεται ιδεολογία. Θα κριθεί λοιπόν σήμερα, θεωρητικά, εγώ πιστεύω ότι είναι, νομίζω είναι πασίδηλο για το κόμμα Κασιδιάρη ότι εμπίπτει στις διατάξεις του νόμου. Τώρα τι να σου πω. Αν βγει το τμήμα του Αρείου Πάγου και πει να αντισταγματικό ο νόμος, δεν το ξέρω. Θεωρώ ότι θα κοπεί το κόμμα Κασιδιάρη. Εννοώ με βάση τα δεδομένα όπως τα βλέπουμε. Δεν είναι ρεπορτάζ αυτό, δεν είναι πληροφόρηση. Ναι. Είναι εκτίμηση όπως κάνουμε όλοι. Από την άλλη πλευρά, συζητείτε η άποψη του κυρίου Βαρουφάκη, να την ακούσουμε κιόλας για να δούμε πώς το λέει. Το τοποθετεί κάθετα. Όχι, δεν πρέπει να κοπεί. Πρέπει να εξωστρακιστεί μέσω της κοινωνίας και της λαϊκής ψήφου, λέει ο κύριος Βαρουφάκης. Πάμε να τον ακούσουμε. Τη λαϊκή ψήφο θα. Την ψήφο, εκτοπίσει τις εγκληματικές οργανώσεις. Ναι, με την έννοια ότι μην τα βάζετε στη Βουλή εσείς. Έτσι το λέει ο Βαρουφάκης. Πάμε να τον ακούσουμε λίγο. Θα ήθελα να μην υπάρχει το κόμμα Κασιδιάρη, να μην υπάρχει το αυγό του φιδιού, να μην έχει κολλαφτεί. Δεν είναι ποτέ λύση απέναντι σε κάποιον που θέλει να ακροτηριάσει τη δημοκρατία, να την ακροτηριάσεις εσύ εκ μέρους του. Άρα να κατέβεις στις εκλογές, κανονικά λέτε. Εμείς ως Μέρα 25 καταψηφίσαμε την τροπολογία. Δεν υπάρχει τρόπος να φωτογραφίσεις, να ορίσεις τι σημαίνει ναζισμός, τι σημαίνει ρατσισμός, τι σημαίνει αυτό το όνειδος, αυτό το μόρφωμα. Πρέπει να τους συντρίψουμε στις κάλπες, στους μαζικούς χώρους, σε όλες τις γωνιές της κοινωνίας, ειρηνικά βεβαίως, αλλά πρέπει να εξαφανιστούν, γιατί πρέπει να κερδίσουμε τους ανθρώπους που ρέπουν προς τον ναζισμό, επειδή έχουν μια οργή μέσα τους για όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν, την οποία δεν μπορούν να την εκφράσουν αλλιώς. Λοιπόν, αυτό λέει ο κύριος Βαρουφάκης. Να σου πω ότι είναι 50 κόμματα που είχαν υποβάλει αίτηση στον Άριο Πάγο. Έχουν κοπεί ήδη 3, το κόμμα των κυρίων Φιετζόγλου και Μπογδάνου, το κόμμα της κυρίας Λατινοπούλου και το κόμμα του κυρίου Νίκου Νικολόπουλου, οι χριστιανοδημοκράτες. Οι hackers τον κόψανε τον Νικολόπουλο. Δεν πρόλαβε, από ό,τι κατάλαβα να το. Αυτό κατάλαβα εγώ. Από τα συμφραζόμενα. Δεν πρόλαβε ο κύριος Νικολόπουλος. Οι hackers του Πιερακάκη τον κόψανε. Ναι. Τον κατήγγειλε το Πιερακάκη. Τον κατήγγειλε το Πιερακάκη. Okay. Λοιπόν, να πούμε ότι επίσης. Για πες. Υπήρξε και διαμάχη εχθές. Αρκετά μεγάλη. Είπαμε για το θέμα του κύριου Βαρουφάκη με τον κύριο Τσίπρα. Αν υπήρξε συνάντηση, όπως γράφει η εφημερίδα Απογευματινή, θα φανεί, θα υπάρξουν ανακοινώσεις. Φαντάζομαι θα υπάρξουν απαντήσεις από αυτόν. Τώρα, η κόντρα χθες ήταν εργατική πρωτομαγιά. Είχαμε διαδηλώσεις, είχαμε δηλώσεις κτλ. Είχε ένα πινκ-πονγκ μεταξύ Τσίπρα-Μητσοτάκη. Ξεκίνησε ο Μητσοτάκης το πρωί στην ανθοκομική έκθεση στην Κηφισιά, όπου έριξε μια μπαταριά. Λέει, γιορτάζει, λέει την Πρωταπριλιά. Την Πρωταπριλιά. Εμείς πρωτομαγιά, αυτή Πρωταπριλιά. Πάμε να δούμε πώς το είπε, γιατί υπήρξε απάντηση το βράδυ από την Τραπετσόνα που συμμετείχε στην συναυλία ο κύριος Τσίπρας. Υπήρξε απάντηση από εκεί. Πάμε να δούμε τι είπε ο Πρωθυπουργός. Η μέρα των εργαζομένων είναι ίσως και μια ευκαιρία να σκεφτούμε τελικά ποιο είναι το κόμμα, ποια είναι η παράταξη, ποια είναι η κυβέρνηση που αγωνίστηκε για τα συμφέροντα των εργαζόμενων, ποιοι είναι αυτοί που αυξήσαν το βασικό μισθό κατά 20% και το πήγαν στα 780 ευρώ. Τελικά, φίλες και φίλοι, φαίνεται ότι η Νέα Δημοκρατία είναι με την Πρωτομαγιά και ο Τσίπρας είναι με την Πρωταπριλιά, διότι από ψέματα άλλο τίποτα. Λοιπόν, υπήρξε απάντηση το βράδυ, πρέπει να σου πω, από την Τραπετσόνα ο κύριος Τσίπρας. Έδωσε απάντηση σε αυτά και μίλησε για τα δικαιώματα των εργατών, τα οποία κατά στρατηγή λέει η Νέα Δημοκρατία. Πάμε να ακούσουμε τον κύριο Τσίπρα. Η σημερινή κυβέρνηση, η κυβέρνηση Μητσοτάκη, που εμφορείται από ακραίες νεοφιλελεύθερες αντιλήψεις και θεωρεί την ανισότητα φυσικό φαινόμενο, έφτασε ακόμα και να καταργήσει θεσμικά το 8ωρο. Μια εμβληματική κατάκτηση για την οποία έχουν χυθεί ποταμοί αίματος σε όλο τον κόσμο, όχι μονάχα στην Ελλάδα.
8 ώρες δουλειά, 8 ώρες ανάπαυση, 8 ώρες ελεύθερος χρόνος. Αυτό ήταν, αυτές ήταν τα αιτήματα. Είπα τη λέξη Μητσοτάκη. Ήταν όλα ρε παιδιά, τι έγινε. Είπα την κακιά τη λέξη, παιδιά, κρούσαν όλα, δεν είπα τίποτα. Από εδώ και πέρα δεν θα λέμε κυβέρνηση Μητσοτάκη, θα λέμε η κυβέρνηση του ακατανόμαστου. Συμφωνήσαμε. Μη μας συμβεί και τίποτα άλλο, έχουμε και συναυλία μετά. Κρίμα είναι. Θέλω να καλέσω όλους και όλες, όλους τους εργαζόμενους και τις εργαζόμενες, να δούνε αυτές τις εκλογές, την εκλογική αναμέτρηση που έχουμε μπροστά μας, την 21η Μάη, ως μια σημαντική ευκαιρία, ώστε με την ψήφο μας να δώσουμε απάντηση σε όλα όσα έχουν συμβεί αυτά τα 4 χρόνια στη ζωή μας. Λοιπόν, τι έγινε τα φώτα. Έπεσαν τα φώτα. Εκεί στην συναυλία. Πρόσεξε τώρα. Όταν σου πέφτουν τα φώτα και όλα. Δηλαδή, οργανώνεις κάτι και σου πέφτουν τα φώτα κλπ. Ναι. Εντάξει, καλό είναι να λες ότι φταίω καντέμις. Ναι, μωρέ. Τώρα. Αλλά να έχεις την ικανότητα να βρεις και ένα ηλεκτρολόγο να σου τα φτιάχνει. Έτσι. Φαντάζομαι τα φτιάξανε μετά. Ναι, εντάξει. Ναι. Εντάξει, τώρα, να σου πω κάτι τώρα. Αυτά στην προεκλογική περίοδο. Εντάξει. Ναι, ρε, παιδί μου. Θα πούνε και τα αυτά, τώρα δεν με πειράζουν με αυτά. Τώρα θα τα πούνε, να πούνε και κάνα παραπάνω τώρα στην προεκλογική, δεν έχει σημασία. Εντάξει, και ο άλλος του λέει, γιορτάζει την Πρωταπηλιά. Του λέει ο άλλος το πρωί. Τέλος πάντων, αυτά δεν είναι ίσονο σημασία είναι αυτά. Λίγη σημασία έχουν. Το βασικό είναι να δούμε πώς θα εξελιχθεί το πράγμα. Πάμε να δούμε τι λέει και ο κύριος Ανδρουλάκης, ο κύριος Κουτσούμπας και ο κύριος Βελόπουλος σχετικά με την εργατική πρωτομαγιά που έκαναν δηλώσεις εχθές και έκοψαν πάλι για τις συνεργασίες, τα κόψανε. Καλά, αυτό είναι. Ολοκομμένες είναι αυτές οι συνεργασίες της απλής αναλογικής. Γενικότερα ολοκομμένες είναι αυτές οι συνεργασίες. Λοιπόν, πάμε να τους ακούσουμε. Η ανάπτυξη του κύριου Μητσοτάκη είναι η ανάπτυξη για θέσεις εργασίας 400 και 500 ευρώ που συνεχίζουν να κάνουν τους νέους μας να έχουν προτεραιότητα τη φυγή στο εξωτερικό. Στις εκλογές της 21ης Μάη δυναμώνουμε το ΚΚΕ για να είναι δυνατός ο λαός μας, δυνατό το εργατικό λαϊκό κίνημα. Είναι τραγελαφικό να ακούς πολιτικούς οι οποίοι έκοψαν μισθούς, πολιτικούς που εξωστράκησαν 700.000 Ελληνόπουλα, να ομιλούν για εργαζόμενους. Αυτά είπαν. Τι έχεις να πεις για όλα αυτά. Πολύ ωραίο. Έτσι. Έτσι. Κοίταξε, εν τέλει, θυμάστε, σου είπα πριν από λίγο καιρό, ότι περιμένουμε σε αυτές τις εκλογές κάποιος να μας εκπλήξει. Δηλαδή, όλα αυτά είναι πάρα πολύ αναμενόμενα, ρε παιδί μου. Να. Δηλαδή, ενώ περιμέναμε να είναι η μητέρα των μαχών, η τρομερή και η φοβερή. Δεν είναι. Δεν είναι ένα πράγμα. Ούτε, να σου πω και κάτι. Δεν είναι και σούπα. Όχι, αλλά είναι αναμενόμενο. Και οι εντάσεις, δεν μπορώ να πω, δεν ξέρω τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Τι θα γίνει. Δεν είναι και αυτό που λες, πέφτουν για κορμιά. Όχι. Οκ, αντιπαρατίθενται. Πολιτικοί αντίπαλοι είναι, εχθροί δεν είναι. Οκ, ρε παιδιά, αντιπαρατίθενται. Εχθρότα δεν είναι, αλλά τέλος πάντων. Ναι, δεν είναι, πώς να το πω, είναι λίγο σούπα τα πράγματα. Εγώ ήθελα εκλογές. Ναι, παιδί μου, εκλογές. Θα φάει μίγα σίδερο και το κουνούπι ατσάλι. Δεν ξέρω αν ανέβουν οι τόνοι. Να δούμε σήμερα, μπορεί να ανέβουν οι τόνοι σήμερα. Ναι, γενικώ. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Εν πάση περιπτώσει, δεν μου άρεσε και το Παπαδημούλη δήλωση. Για την ιστορία του Πλεύρη. Δηλαδή είπε αυτό ότι τέτοιες καταδικάζομένα, αλλά τέτοιες ενέργειες μετατρέπουν τους θύτες σε θύματα, ήταν λάθος δήλωση. Τι τους θύτες σε θύματα, έτσι, δεν το διάβασα. Για πες το πέω, ότι... Ο Παπαδημούλης έκανε μια δήλωση που λέει καταδικάζουμε ασφαλώς την επίθεση, το Πλεύρη κτλ. Αλλά τέτοιες ενέργειες μετατρέπουν τους θύτες σε θύματα. Λοιπόν, μπες μέσα Google να δεις. Είναι θύτης λοιπόν, δηλαδή. Ναι, λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Αυτός ο οποίος είναι μαζί με το παιδί του και τρώει γιαούρτι, είναι έτσι κι αλλιώς θύμα. Δεν υπάρχει κατά συνθήκες, προϋποθέσεις, τα λοιπά, μήπως είναι και θύμα ή μήπως είναι και θήτης. Καθαρές κουβέντες, διότι μήπως έτσι τους χαϊδεύουμε. Άγια σου. Λοιπόν, λάθος. Ρε παιδιά, υπάρχει κανονικός άνθρωπος. Δηλαδή, τώρα, εγώ δεν καταλαβαίνω. Αυτά μου τη δίνουν στην πολιτική, εμένα, να ξέρεις. Αυτά μου τη βιδώνουν. Οι αστερίσκοι μου τη βιδώνουν. Ανευλόγου. Εκατέρωθεν αστερίσκοι όταν μπαίνουν. Αναγκάζει ο ΣΥΡΙΖΑ να βγάλει καταδικαστική για την επίθεση, που δεν το είχε κάνει εδώ και ένα 24ωρο, ούτε το ΠΑΣΟΚ είχε βγάλει. Να. Λοιπόν,
Διότι μετά από αυτό έγινε τζαμπάκι. Έγινε σύσυλλο. Όχι και εκτός αν άλλο να σου πω κάτι άλλο. Λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί λέει εσείς δεν βγάλατε για την ιστορία των Πρεσπών όταν την πέφτανε στους βουλευτές κτλ. Εννοείται ότι είναι κατα... όλα είναι καταδικαστέα. Αλλά πάντα και για όλους. Έτσι δεν είναι. Ποιος πάντα... πέρα από τότε, για τότε. Ναι ρε παιδί μου, εσείς λέει δεν το είχατε καταδικάσει τότε, διάβαζα που έγραφε, έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ. Συμφωνούμε, είναι πάντα για όλα. Αλλά είναι καταδικαστέο απολύτως και αυτομάτως θα πρέπει να γίνεται. Δεν μπορεί να γιαουρτώνεις οποιονδήποτε άνθρωπο, παρουσία κιόλας των παιδιών του και της γυναίκας του. Όχι, αυτό, εντάξει, αυτό έλα, το καταδικάσαν έλα. Όλοι. Αλλά... όταν βάζει και δύο προϋποθέσεις. Και εγώ αυτό. Όταν βάζει δύο προϋποθέσεις. Τους αστερίσκους. Δηλαδή, σαν να λες λίγο κλείνω και λίγο εντάξει. Το μάτι και λέω μπορεί και να το άξει. Εντάξει, του άξιζε κιόλα, αλλά τέλος πάντων. Μαύρισε τον, λέω. Από χθες δεν φωνάζω. Πάμε. Και δεν είναι ωραίο να το λέω έτσι, αλλά μαύρισε τον, αδερφέ. Στην κάλπη, άμα δεν τον θες. Είπαμε τώρα. Τι είναι τώρα δηλαδή. Λοιπόν, κύριε Κλέαρχε, αυτά εντάσσει. Καλημέρα. Όπω καταλαβαίνει. Κοίταξε, Κλέαρχε. Δυστυχώς η προεκλογική εκστρατεία είναι λίγο χαμηλών τόνων. Γιατί αναγκαζόμαστε να τα ανεβάσουμε εμείς. Υποτονική. Υποτονική. Δεν μπορεί να μας χαλάτε στην προεκλογική περίοδο, παιδιά. Στη συνέχεια, δεν ξέρουμε. Άκουσα να δεις, Κλέαρχε, σήμερα κανονικά εσύ έπρεπε να συμμετέχεις στη συνέντευξη του Πρωθυπουργού. Εσύ έπρεπε να συμμετέχεις στη συνέντευξη του Πρωθυπουργού. Να λέμε αλήθειες εδώ. Ως Πρωθυπουργός των Μετεωρολόγων, μόνο εσείς μπορείτε να μιλήσετε. Να συγκρουστούν να δούμε ποιο θα καταλήξουν. Να κάνουμε ένα debate. Ναι, συμμετέχω δίνοντας έτσι γενικότερα την εκτίμηση για τις εκλογές. Αυτό. Θα δώσεις εκτίμηση. Έχεις. Πρώτη καιρική εκτίμηση. Α, καιρική. Να το αποτελέσμα. Πήγα να σε πω Δημήτρη Μαύρο, έτσι όπως τα λες. Δηλαδή, τώρα τρόμαξα προς στιγμή. Ο καθένας του τομέα του, έτσι. Σωστά. Έτσι δεν είναι. Σωστά. Για πάμε να δούμε. Βλέπω έχει παγκόσμια σφαίρα τώρα. Ναι, παγκόσμια σφαίρα, αλλά θα εστιάσουμε στη χώρα μας. Μέχρι λοιπόν... και Νότιο Αφρική. Και... με Καλαχάρι, βλέπω. Και για ψήφο αποδήμων το χτυπάς τώρα όλο αυτό. Θα εστιάσουμε προς τη χώρα μας. Βλέπετε λοιπόν ότι τουλάχιστον μέχρι και τις παραμονές των εκλογών, θα δούμε δηλαδή περίπου στους 16-17 Μαΐου. Το κύριο χαρακτηριστικό είναι χαμηλό. Έτσι, θα έρχονται οι κακοκαιρίες από την περιοχή της Κεντρικής Ευρώπης, ναι. Θα κινούνται ανατολικά, νοτιοανατολικά, θα φτάνουν μέχρι και τη χώρα μας, δίνοντας έτσι αυτόν τον άστατο καιρό και με γενικά πιο χαμηλές για την εποχή θερμοκρασιακές τιμές. Άρα, κοντά στις 16-17 του μήνα, μέχρι μάλλον και τις 16-17 Μαΐου, φαίνεται ότι το καιρικό μοτίβο θα επιμείνει στο ίδιο έτσι, στην ίδια κατηγορία με αυτή που είμαστε τώρα, δηλαδή πάλι άστατος καιρός. Βροχές κατά διαστήματα, μπόρες, τοπικές καταιγίδες, λίγο πιο χαμηλές θερμοκρασίες. Mm-hmm. Μετά όμως και τις 17, όταν αφήσουμε να κυλήσει η κάρτα, θα δούμε ότι αυτά τα βαρομετρικά χαμηλά, η μεσημβρινή ροή λοιπόν, όπως λέμε στη μετρολογία, θα δώσει πλέον τη θέση της σε ζωνική κυκλοφορία. Θα παρατηρήσουμε δηλαδή ότι θα υψωθεί προς τη χώρα μας. Με τρέλανε τώρα. Ζωνική κυκλοφορία. Ζωνική κυκλοφορία, ναι. Ζωνική. Το βουνό, δηλαδή το υψηλό, το βουνό που υπήρχε στην Αφρική, ακριβώς, πάει προς την... Ανεβαίνει πιο πάνω. Κυλοπονούσε το βουνό και... έφυγε. Έτσι, έρχεται την κατάλληλη στιγμή, θα μπορούσαμε να πούμε. Έρχεται την κατάλληλη στιγμή, δηλαδή εκεί κοντά στις 17-18 Μαΐου, θα δούμε την κυκλοφορία, την ατμοσφαιρική κυκλοφορία να αλλάζει. Θα έχουμε πλέον καλές καιρικές συνθήκες στη χώρα μας. Και έρθε και καλοκαιρία. Έτσι, επεκτείνεται αυτό το πεδίο υψηλών πιέσεων και το κύριο χαρακτηριστικό, να αφήσουμε την κάρτα και πράσπρο στο τελευταίο στάδιο, θα είναι η ηλιοφάνεια, οι πολλές ώρες μάλλον ηλιοφάνειας, με κάποιες έτσι τοπικές μπόρες να εκδηλώνται τα απογεύματα προς τα πιο βόρεια τμήματα της χώρας μας, χωρίς δηλαδή κάτι το αξιόλογο. Θα ανέβει και η θερμοκρασία και θα δούμε τον υδράργυρο κοντά στους 26-28 βαθμούς. Άρα λοιπόν η πρώτη εκτίμηση με ένα ποσοστό 70-75% να πάμε με πολύ καλό καιρό στην κάλπη και με υψηλές. Για την όχι μόνο, γιατί θα φύγει και κόσμος, θα γυρίσει κόσμος. Εδώ όμως κάνει καταλυτική επανέμβαση του Κλέαρχου. Αποδομεί το αφήγημα όλων ότι την επόμενη μέρα θα βγει ο ήλιος, γιατί θα έχει ήλιο και την ίδια μέρα. Και την ίδια και την προηγούμενη. Ναι. Και την άρα δεν υπάρχει αφήγημα με την εκλογική. Λοιπόν, λένε όλοι καινούργιο... ψηφίστε μας και αύριο θα βγει ο ήλιος. Θα έχει ήλιο και την ίδια μέρα. Το καινούργιο τώρα είναι, πρόσεξέ με τώρα, βάλε κάτω τα μοντέλα. 2 Ιουλίου. Αν μοντέλα εννοεί εμένα ή πολύ μακριά, δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε. Είμαστε πολύ μακριά. 2 Ιουλίου, όχι. Και αυτό που έχουμε κάνει είναι υπέρβαση. Υπέρβαση, αλλά έτσι. Ναι. Γιατί βιάζεις. Εδώ το βγάλω. Δυνητικά ομιλώντας. Άκου, το βγάλω ψεμαρμπή λέει Μητσοτάκης Ανδρουλάκης. Φτιάχνουν κυβέρνηση. 153. Ναι. Θα ερωτηθεί εδώ ο Πρωθυπουργός. Ας φιαστεί, έβεσαι, ασφαλώς. Απ' την πρώτη. Απ' την πρώτη. Γιατί να κάνεις δεύτερες εκλογές. Για να πάρει 40. Άλλο αυτό. Ακόμα... να το πει. Να κάνει ένα να μας το πει εδώ. Να τεθεί στη Βάσανο εδώ. Θα τεθεί στη Βάσανο. Τι, χωρίς Βάσανο. Λοιπόν, έλα. Πάμε όμως να δούμε και τα της σημερινής ημέρας που παρουσιάζει η αρκετό ενδιαφέρον. Κοίταξε, ένα χαμηλό και ένα υψηλό μας. Ακριβώς. Μας στριμώγνει. Είμαστε σαν σάντουιτς. Έχουμε λοιπόν αυτό το βαρομετρικό χαμηλό εδώ από την Νότια Ιταλία. Θα δημιουργήσει αυτόν τον ιδιαίτερα άστατο καιρό, τουλάχιστον μέχρι και την Παρασκευή, να θέλουν τα προγνωστικά στοιχεία
με μπόρες και τοπικά ισχυρές καταιγίδες. Ταυτόχρονα θα ενισχυθούν και οι άνεμοι μέσα στο Ιόνιο, 7 με 8 μποφόρ, αλλά και προς το Βόρειο Αιγαίο, κοντά στα 6 με 7 μποφόρ. Πάμε λοιπόν να δούμε τα της σημερινής ημέρας. Θέλει προσοχή η σημερινή ημέρα, ιδιαίτερα από το απόγευμα και συνέχεια, και εντοπίζουμε εδώ τις περιοχές το κεντρικό και βόρειο Ιόνιο, προς την περιοχή της Θεσσαλίας, της Μακεδονίας, του δυτικού και βόρειου Αιγαίου, αλλά και της Θράκης. Θα έχουμε βροχές και τοπικά ισχυρές καταιγίδες από το απόγευμα και στη συνέχεια. Άρα λοιπόν, μέσα στη νύχτα, ενδέχεται ο καιρός να δημιουργήσει ακόμη και προβλήματα προς την κεντρική και βόρεια χώρα. Δεν αποκλείεται μάλιστα να έχουμε έντονους κεραυνούς, ακόμη και χαλαζοπτώσεις. Καλύτερος ο καιρός προς το νότιο-νότιο ανατολικό Αιγαίο, που θα έχουμε βέβαια και πολλές ώρες ηλιοφάνειας. Ενισχύονται οι νοτιάδες μέσα στο Ιόνιο σε επίπεδα Θιέλης, βορειάδες στο Αιγαίο με τοπικά ισχυρές εντάσεις, κυρίως στο βόρειο Αιγαίο, και ο υδράργυρος κοντά στους 20 με 23 βαθμούς. Πάμε να δούμε και την Αττική μας, όπου ο καιρός θα κυλήσει περίπου όπως και χθες. Συννεφιές δηλαδή, κατά κύριο λόγο, στο μεγαλύτερο τμήμα της σημερινής ημέρας. Έβρεχε χθες. Είχαμε κάποιες τοπικές βροχές. Και σήμερα λοιπόν, από το απόγευμα και μετά, θα δούμε και πάλι έτσι αυτές τις πρόσκαιρες τοπικές βροχές. Και ιδιαίτερα μέσα στη νύχτα. Δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, τέλος πάντων. Θα κάνουμε ένα παρεάκι και να. Ναι. Θα κάτσουμε να πιούμε. Θα είναι μάλλον βροχερή η νύχτα. Ναι. Γυρίζουν οι άνεμοι σε νοτιάδες με μέτρες εντάσεις, θερμοκρασία κοντά στους 23 βαθμούς. Να δούμε και τη Θεσσαλονίκη μας, όπου εδώ θα ξεκινήσουν τα φαινόμενα από αργά το απόγευμα και συνέχεια. Η νύχτα θέλει προσοχή στον νομό Θεσσαλονίκης. Ναι. Τοπικά τα φαινόμενα θα είναι και ισχυρά, ιδιαίτερα στα πιο έτσι ανατολικά και νότια τμήματα. Νοτιά σχεδόν άνεμος με μέτρες εντάσεις και θερμοκρασία κοντά στους 22 με 23 βαθμούς. Και κλείνουμε με την τελευταία μας κάρτα, όπου και αύριο επιμένει αυτός ο ιδιαίτερα άστατος καιρός. Ιδιαίτερα θα μπορούσαμε να πούμε από το ύψος της Λαμίας και πιο βόρεια, πολύ ισχυρές βροχές και καταιγίδες. Φαινόμενα τοπικά δεν αποκλείται να δημιουργήσουν αυτά τα φαινόμενα ακόμη και προβλήματα. Θα πάμε έτσι μέχρι την Παρασκευή και το Σαββατοκύριακο πλέον βελτιώνει το καιρό. Θα το δούμε μέχρι τότε. Θα το δούμε. Για πηγαίνουμε στην κάρτα της Θεσσαλονίκη πάλι. Μπορούμε να πάμε λίγο στην προηγούμενη κάρτα. Για control. Για βάλει Θεσσαλονίκη. Να δούμε λίγο για την περιοχή της Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, έλα εδώ, ρε. Έλα. Έχουμε πρόσκληση και για σένα και για μένα. Ναι, για πάμε πες. Στον Άθο. Ναι. Καλοκαιράκι. Ναι. Πάμε. Πάμε. Στο εκεί, να πάμε, μας αφήνεις. Να, πάτε, να σου πω εκεί στον άνθρωπο τον καλό που σου στέλνε μηνύματα, πού. Στο, ναι. Θα πάμε σε δύο-τρία μοναστήρια. Να πάμε. Ναι, θέλω. Να σε ξεναγήσω. Θέλω να πάω. Μπει στην ορθόδοξη παράδοση. Δεν έχω πάει. Αυτό τώρα. Δεν έχω πάει. Θέλω να πάω. Ντροπή. Θέλω να πάω. Α, μετά στο τέλος των διακοπών. Να κάνεις διακοπές και μετά, λίγο πριν ξεκινήσει την εκπομπή, θα πάμε. Θα πενταχτούμε. Έτσι, γιατί όχι. Εντάξει. Βεβαίως. Λοιπόν, Κλέαρχε, κρατάμε ότι θα έχουμε ηλιοφάνεια τη μέρα των εκλογών. Εντάξει, με ένα ποσό 70 με 75%. Πολύ καλά. Εντάξει. Κάνεις κυβέρνηση ή όχι κυβέρνηση. Και ξέρουμε ότι έκανες υπέρβαση. Εντάξει, ναι. Αλλά είναι για το. Για τον κόσμο. Μια πρώτη έτσι εκτίμηση. Μια πρώτη εκτίμηση. Θα το βλέπουμε έτσι κι αλλιώς. Και με ζεστούλα θα μπορούσαμε να πούμε. Θα πάμε στην κάλπη μετά το βλέπουμε. Εντάξει, και τέλος. Κοίταξε, κοντεύει όλη τώρα. Και λογικό είναι. Τώρα είναι πια. Εντάξει. Πλέον είναι. Πάντως, παιδιά, ήταν χθες εκεί. Τα χωράφια, το βουνό, δηλαδή και εδώ στην Αθήνα, ρε παιδί, και τα οικόπεδα, ό,τι υπάρχει εκεί, ναι, που βλέπεις το οικόπεδο, το που παρκάρουν, ναι, τα αμάξια, βλέπεις την άκρη, το τι λουλούδι υπάρχει. Ωραία εικόνα. Έτσι. Ωραία εικόνα. Αυτά τα βλέπεις ένα χορταράκι, καλό. Παιδιά, τόσο δά, ένα πράγμα που δεν τον λες να το πατήσω. Ναι. Και έχει, βγάζει ένα λουλούδι με τέτοια, τόσο όμορφο και τόσο, βέβαια, αυτό που λες, οι ομορφιές φύσης. Τρομερό πράγμα. Καλοδεχούμενα. Και εμείς έχουμε εξαφανιστεί τόσο πολύ και εγώ, που δεν τα βλέπουμε. Διαστυποποίηση. Περνάνε εποχές και δεν τις μυρίζουμε. Δεν τα βλέπουμε. Μέσα στις πόλεις είναι δύσκολο. Λοιπόν. Καλημέρα. Γεια σου, Κλέαρχε. Γεια σου, Κλέαρχε. Ο ρεζερβουάρ, Κλέαρχε. Θα τα πούμε. Λοιπόν, τι θες τώρα. Έλα να πούμε τις εφημερίδες. Έλα να δούμε τι γράφουν οι εφημερίδες. Δεν μπορώ να καταλάβω, ρε παιδί, από χθες μέχρι σήμερα πήρα 4 κιλά. Αποκλείεται. Εχθές ήμουν αδύνατος και σήμερα δεν κλείνει το σακάκι. Τι γίνεται. Υπάρχει, κοίταξε. Φταίει το τσουρέκι. Έφαγες. Το φαγες. 1,5. Όλο. Τι το μισό, άμα κάτσε να φάει, θα φάει κάτι. Αλήθεια τώρα. Είχα μια. Πολύ καμία. μου έλειπε. Ωραίο ήταν το τσουρέκι. Ωραίο ήταν. Τα λέμε τώρα, έτσι. Ωραίο ήταν. Ωραίο ήταν. Το έφαγα. Ωραίο ήταν. Λοιπόν, είχα και κάτι ακόμα. Και κουλουράκια. Είχα και κάτι κουλουριά. Λοιπόν, Μάρκο, Δημήτρη, καλημέρα. Δημήτρης. Γεια σου, Δημήτρη. Ρε. Ώρα 0 για τα φαντάσματα. Άριος Πάγος, ιστορική απόφαση για το Μόσφαμα Κασιδιάρη. Στο πρώτο τμήμα του Αντάρτικου Αστερίου κλείνεται σήμερα η πολιτική τύχη για τους μαχαιροβγάλτες και εντολοδόχους τους. Τον αποκλεισμό του ΕΑΝ του Κανελόπουλου ζητά το ΠΑΣΟΚ από όλη τη διαδικασία ο ΣΥΡΙΖΑ.
Πώς θα διορθώσετε το φουσκωμένο έμβια, τον είδες αυτή τη στιγμή. Δεν μπήκα, ας το λέω, δεν μπήκα. Δεν, καλά, δεν είχε πει σε όλους. Ούτε εγώ, δεν ξέρω αν μπήκε, αλλά δεν είναι και πολύ μεγάλος ο δικός μου έμφυγα, οπότε δεν τρελαίνω. Δολοφονία Καραϊβάζ, γιατί καθυστέρησε εξιχνίαση, το παρασκήνιο, τα στοιχεία που δεν αξιοποιήθηκαν και η ιστορία με το Βαν. Τέλος πάντων, πάντως τα καταφέρανε. Από ό,τι φαίνεται, ναι, έχουν κάνει βήματα. Να δούμε, θα γίνει, αρνούνται αυτοί. Να δούμε. Τα στοιχεία να δούμε. Η καθημερινή, φτηνότερες ή πληρωμές. Εκουτού και Κομισιόν επιχειρούν να σπάσουν το αμερικανικό ολιγοπόλιο. Την υιοθέτηση των άμεσων ηλεκτρονικών πληρωμών για συναλλαγές στο ηλεκτρονικό εμπόριο για τη μεταφορά χρημάτων προωθούν η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και η Κομισιόν. Από τη μία για να γίνουν φτηνότερες αυτού του τύπου συναλλαγές και από την άλλη για να σπάσει το ολιγοπόλιο μέσω των συστημάτων πληρωμών, των Master, Visa, PayPal κτλ. Έτσι. Λοιπόν, φορτισμένο κλίμα ενώπιση των εκλογών στην Τουρκία, βλέπουμε διαδηλώσεις εδώ. Σήμερα η απόφαση για το κόμμα Κασιδιάρη στον Άριο Πάγο και δολοφονία Καραϊβάζ, πώς φωτίζει και άλλα συμβόλαια θανάτου. Αυτό τώρα. Λοιπόν, αυτό είναι μεγάλη σημασία. Μερίδα των συντακτών, μαύρη τρύπα η ασφάλεια στην εργασία, εγκαταλειμμένοι σε θανάσιμους κινδύνους εργαζόμενοι, έχασαν τη ζωή τους στη δουλειά σε 4 μήνες πάνω από 12.000. 57 έχασαν τη ζωή τους στη δουλειά σε 4 μήνες, πάνω από 12.000 το χρόνο τα ατυχήματα. Καμιά καταγραφή για επαγγελματικές ασθένειες, ενώ υπολογίζονται 3.000 το χρόνο οι θάνατοι από αυτές. Φιλεργατικό προσωπείο από Μητσοτάκη, Τσίπρας να επαναφέρουμε την αξιοπρέπεια στην εργασία. Ο Βασίλης Βασιλικό για τον Αλέκο Παναγούλη εδώ. Να. Λοιπόν, ελεύθερος τύπος. 5 διαγωνισμοί για μόνιμες προσλήψεις, λέει η εφημερίδα. Ποιοι μπορούν να εξοφλήσουν τον ένφια σε 24 ώρες. Μητσοτάκης εδώ για το πρόγραμμα σταθερότητας της οικονομίας. Η ανάπτυξη φέρει νέες ελαφρύνσεις 880 εκατομμύρια. Για τον κύριο Τσίπρα έταξε 83 δις, πρόγραμμα απόγνωσης και χρεοκοπίας από τον ΣΥΡΙΖΑ και ντέρμπι μέχρι τέλους τουρκικές εκλογές. Για δεν δείξει το άλλο να δω κάτι. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, δημοκρατία, το μεγάλο μαγείρεμα, χαμός στα δεξιά, στα μικρά δεξιά κόμματα με κοψίματα και ζυμώσεις, λέει η εφημερίδα. Σήμερα η απόφαση για Καστιδιάρη Κανελόπουλο. Ο αποκλεισμός Εμφιετζόγλου Μπογδάνου Λατινοπούλου. Τα δίχτυα που ρίχνει ο Βελόπουλος, τα πανηγύρια Φαΐλου Τζίμερου που όμως δεν τραβάνε και οι καταγγελίες Νικολόπουλου για ηλεκτρονικό σαμποτάζ. Mm. Προβληματικό τον μπαράζ απαγορεύσεων για τυπικούς λόγους, λέει η εφημερίδα. Ολοταχώς για πρέσπες του Αιγαίου, το δημοσίευμα βόμβα της γερμανικής Deutsche Welle και οι χρησμοί του Τζορτ Τσούνι. Και εδώ θλιβερές επιλογές, υπάλληλοι τρόλ και πρετοριανοί. Μανώλης Κοτάκης, αναζητείται δεξιός στο επικρατείας του Κυριάκου. Λοιπόν, συντάξεις αυξήσεις του 24 με 4,5% με βάση τον πληθωρισμό για την ανάπτυξη, επίδομα προσωπικής διαφοράς 200-300 ευρώ, όπως και φέτος το δώρο 250 ευρώ για τα Χριστούγεννα. Λοιπόν, εδώ, επίσκεψη Βαρουφάκη στο εξωτερικό του Τσίπρα. Χθες πρωτομαγιά στο Σούνιο με θέα τη θάλασσα. Μένει να το δούμε. Η Νουδού με την Πρωτομαγιά, ο ΣΥΡΙΖΑ με την Πρωταπριλιά και αλητία κατά του Πλεύρη. Λοιπόν, να το δούμε το θέμα. Είναι θέμα αυτό. Αν είναι έτσι, είναι θέμα. Η Αυγή. Οι εργαζόμενοι δεν λυγίζουν σε εκβιασμούς. Μεγαλειώδη συγκέντρωση και συναυλία για τον εορτασμό της Πρωτομαγιάς. Το ψηφοδέλτιο επικρατείας του ΣΥΡΙΖΑ. Πάνω από 300.000 εκκρεμείς συντάξεις, λέει. Ο Δεκάλογος, να το ρωτήσουμε τον Πρωθυπουργό γι' αυτό. Έχει ανοίξει κουβέντα για το συντάξεις. Γιατί συντάξεις έχει... τώρα εννοεί τις επικουρικές. Τις επικουρικές φαντάζομαι και εγώ. Εντάξει, τώρα παιδιά, με συγχωρείτε, στο θέμα της απονομής των συντάξεων έχει γίνει δουλειά. Έγινε δουλειά. Σε, σε άλλα πράγματα δεν έγινε τίποτα. Από το Χατζηδάκι αλλά αυτό έγινε δουλειά. Βγαίνουν συντάξεις, το παραδέχτηκε ο κύριος Κάντας εδώ πριν. Έγινε δουλειά, βγαίνουν γρήγορα. Έχω περιπτώσει κι εγώ διαδοχικής, εξωτερικού. Ρε παιδί μου, ναι, αλλά εδώ πέρα προηγουμένως έκανες δύο χρόνια να πάρεις σύνταξη από ένα ταμείο. Απολύτως συμφωνώ. Πρώτος σκυλόβριζα πρωί μεσημέρι βράδυ. Πλάκα μου κάνεις. Να λέμε αλήθεια τώρα. Αυτό το πράγμα. Και μέχρι που πήγε ο Χατζηδάκης. Έτσι τώρα. Ο Χατζηδάκης πήγε και το βάλε σε σειρά το πράγμα. Να λέμε τώρα. Λοιπόν, εδώ λέει ότι. Λέει, ξεπερνούν 300.000, λέει εδώ η Αυγή. Πόθεν βγαίνει, ρε παιδιά, αυτό. Ξεπερνάει 300.000, ανάτο εδώ. Λέει, τρεις διαδοχικές ανακοινώσεις και τα λοιπά, εκκρεμείς συντάξεις ξεπερνούσαν, λέει, το Δεκέμβριο του 22. Λοιπόν, είναι ο συνολικός αριθμός συνταξιοδότης κύριων συντάξεων 67.000, έχει πέσει πάρα πολύ ο αριθμός αυτός, λέει, το Υπουργείο και ο ΕΦΚΑ. Επικουρικές 130.000, λοιπόν, και
Και τα εφάπαξ 60.000. Αυτό εννοεί. Α, και τα αθλητή και το εφάπαξ. Προφανώ. Να, εντάξει. Λοιπόν, μήνυμα αγώνα και αλληλεγγύη για να νικήσουν οι λαοί. Πρωτομαγιάτικε συγκεντρώσει στην Αθήνα και σε όλη τη χώρα. Με δυνατό κουκουέ βαστά με γερά το νήμα των εκλογών για έναν κόσμο χωρίς εκμετάλλευση. Μάλιστα. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία συνθήματα. Κόντρα νιούς. Εκτός εκλογών η δεξιά της δεξιάς. Κόβονται συνδυασμοί των μικρών κομμάτων για να περιοριστούν οι διαρροές της Νέας Δημοκρατίας. Σε αλλίωση του εκλογικού αποτελέσματος οδηγεί τη σταγματική τροπολογία που ψήφισε η Βουλή και αναγκαστικά εφαρμόζει ο Άριος Πάγος. Δηλαδή εδώ λέει ότι ουσιαστικά ναι, δεν το ρίχνει στον Άριο Πάγο, το ρίχνει στην κυβέρνηση. Ότι με την τροπολογία, μα δεν κόπηκαν με τροπολογία, μόνο ο Κασιδιάρης έχει κοπεί μέχρι στιγμής. Αν κοπεί. Αν κοπεί, ο Κασιδιάρης θα κοπεί ή ο Κανελόπουλος. Δεν έχουν κοπεί οι άλλοι για το... ναι. Με βάση την τροπολογία. Έχουν κοπεί για άλλους λόγους που έχουν να κάνουν με τα σήματά τους, με τις... μεταξύ τους καυγάδες και τέτοια. Λοιπόν, αναζητείτε δεξιός του επικρατείας της Νουδού. Κοντάκι εδώ. Στελέχη της Συνολίας Πασόκ και του Ρίγα Φεραίου σε εκλόγη με θέσεις φιλελεύθερης παρατάξεως, θαυμαστικό. Παρακμή. Από τα ψηφοδέλτια με προσωπικότητες των γραμμάτων και των τεχνών στα ψηφοδέλτια των υπαλλήλων του Μαξίμου και της Πειραιώς. Εντάξει. Okay. Λοιπόν, εσπρέσο, βάζω το χέρι μου μπροστά γιατί είναι φωτογραφία του νεκρού Γιώργου Καραϊβάζ. Παραγγελιά θανάτου, θανάτου από, λέει εδώ, τις φυλακές. Η σύλληψη δύο στρατιωτών της μαφίας για τον φόνο Καραϊβάζ δείχνει και τον ηθικό αυτουργό, λέει η εφημερίδα. Εδώ η σεξι οφθαλμίατρος που βγάζει μάτια. Πώς το βλέπεις? Θα το δω, θα το μελετήσω. Για περιμένετε να γυρίσω λίγο. Έλα ρε Δημήτρη, για δες. Για... αυτή είναι. Για κολλήρι. Παιδιά, με συγχωρείτε. Οδοντίατρος ή οφθαλμίατρος? Οφθαλμίατρος, ρε. Οδοντίατρος. Σου μοιάζει αυτή για οδοντίατρος? Έχεις ένα δίκιο. Παρεξήγησα. Είναι ολοφάνερα οφθαλμίατρος. Ό,τι είναι οφθαλμόλουτρο. Οφθαλμίατρος. Ειδικευμένη είναι οφθαλμολογία στο Ιπποκράτειο Θεσσαλονίκης που βγάζει μάτια. Πού γεννήθηκε, στην Καβάλα? Στην Καβάλα ζει στη Θεσσαλονίκη. Αφιερώθηκε με το πρωταθλητισμό στη ρυθμική. Πατρίδη Θεσσαλονικιός. Ρε, είσαι Θεσσαλονικιός και δεν ξέρεις τι. Δεν ξέρεις τι είναι ο Αδαμαντία. Ρέση. Πρέπει να πάω να κοιτάξω τα ματάκια μου. Πρέπει να πάω να δεις τα μάτια σου. Ναι. Εντάξει, κανόνισε λοιπόν. Κακομοίρη μου, έχει το βράδυ. Έχει ξύλο το βράδυ. Λοιπόν. Το σύγχρονο. Ποιος είναι το σύγχρονο αρσενικό? Το σύγχρονο αρσενικό πρότυπο για το πώς είναι για μένα ο σύγχρονος άντρας είναι ο σύζυγός μου. Παντρεμένη γυναίκα. Εντάξει. Είναι λοιπόν, η πρώτη γυναίκα που βλέπουμε δημόσια να μην αναφέρεται στον καμπουράκι. Ο σύζυγός μου. Μπράβο. Έξυπνο. Όχι, αναφέρεται σε μένα. Έξυπνος, αθλητικός, δραστήριος και με χιούμορ. Πάλι με τον καμπουράκι. Γελάτε. Κολλήριο. Κολλήριο. Ναι, εντάξει. Πολύ καλή είναι. Μπράβο της. Συγχαρητήρια. Μπράβο της η κοπέλα. Συγχαρητήρια θερμά. Λοιπόν, η ναυτεμπορική, τα 6 κλειδιά για το πρόγραμμα σταθερότητας. Η ναυτεμπορική παρουσιάζει τα προαπαιτούμενα εκπλήρωση του τριετούς πλάνου για την οικονομία. Εδώ έχουμε εταίρος της Βόρειας Μακεδονίας η Ελλάδα, ο ΖΑΕΦ. Συνέντευξη. Ναι. Έσπασε το κοντέρ ο μεγάλος μαραθώνιος της Θεσσαλονίκης. 14.000 δρομείς από 70 χώρες πήραν μέρος στο 17ο Διεθνή Μαραθώνιο Μέγας Αλέξανδρος. Έπεσε βραχίωνας από σάπιο δέντρο στη Τζιμισκή. Από θάμα δεν είχαν τραυματισμό. Αυτά είναι. Θυμάσαι τώρα που ο Δήμαρχος προσπαθούσε να βγάλει τα δέντρα και κρεμότησαν οι άλλοι και τους τραβάγανε. Εδώ, σε ζωντανή σύνδεση, να μην πειράξουν τα δέντρα. Ναι, τώρα. Έχουν γραφτεί. Ναι, παιδί μου, το να κλαδέψει το δέντρο δεν καταλαβαίνω γιατί είναι αντιοικολογικό. Το κλαδεύει. Δηλαδή, με συγχωρείτε, δεν μπορώ να το καταλάβω. Μήπως δεν έχει οικολογικές ανησυχίες? Εγώ δηλαδή, με συγχωρείτε, οι παλιοί άνθρωποι στα χωριά ήταν οι πιο οικολόγοι που υπήρχαν. Και δεν κάνανε σκουπίδια, δεν είχαν πλαστικά, δεν ήταν, ζούσαν υγιεινά, τρώγανε αυτά, δεν βάζανε φυτοφάρμακα. Και τα δέντρα τα κλαδεύανε. Γιατί ξέρανε ότι όταν κλαδέψει το δέντρο ζωντανεύει. Είσαι καλά, θα τώρα αυτό το πράγμα δηλαδή, ήταν να αφήνει να κλάδεψει το δέντρο. Όποιον δεν κλάδευε τα δέντρα του, τι τον λέγανε, τεμπέλι, τον λέγανε ανικοκύρευτο. Ανεπρόκοπο και τέτοια. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, στα δικά μας τα μέρη, τώρα δεν ξέρουμε σε άλλα μέρη τι γινόταν. Μετροσπορτ. Φαβορεί για την τρίτη θέση, λέει για τον ΠΑΟΚ εδώ η εφημερίδα. Ξεκάθαρη πλαστογραφία, ο Άρος φωνάζει για τη φάση Κουλιεράκη Γκαρσία, λέει. Εδώ. Μάλιστα. Εδώ λέει κράτησε το αβαντάζ. Η ΑΕΚ ήταν καλύτερη στη λεωφόρο, έχασε δύο δοκάρια λόγω ο Παναθηναϊκός με το 0-0 κράτησε. Τελική ευθεία για προπονητή. Προτάθηκαν και η Κρέσπο Πεϊσότο. Ατσάλινο ΠΑΟΚ για την τρίτη θέση. Μάλιστα. Λοιπόν, η Sport Day στην τελική ευθεία. Συνεχίζονται οι επαφές για προπονητή, επαφές και συναντήσεις για προπονητή. Η πρόταση για Κρέσπο, τον γνωστό Κρέσπο. Το γνωστό, το γνωστό.
Πεϊσότο, ο Μαρτίνες, ο Γκατούζο, ο Μάρς και άλλες λύσεις, λέει εδώ για τον Ολυμπιακό. Χωρίς Κουρμπέλη στο αυριανό ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ είναι ο Παναθηναϊκός. Είναι τραυματίας ο Κουρμπέλης, ε. Εδώ δεν καταλαβαίνω. Για πες εδώ. Σκαλίζει Γκαγιάρδο. Τι θα πει αυτό, τι θέλει να πει. Όχι, σκαλίζει τη μύτη του. Σκαλίζει Γκαγιάρδο. Τι θα πει, τι θέλει να πει. Σκαλίζει, προσπαθεί δηλαδή την υπόθεση του Γκαγιάρδο. Γκαγιάρδο τι είναι, Αργεντίνος είναι, τι είναι. Ναι, ναι. Λοιπόν, ήταν προπονητής River Plate. Για χρόνια. Πέτυχε 8 χρόνια. Βραζιλιάνο προπονητή θα φέρουμε. Προπονητής της River. Αργεντίνος. 5-0 με απλή μέθοδο των τριών. Ναι, αυτό το καταλαβαίνω. Ναι. Μήπως φεύγει ο... ο Μπαλμπουενά. Ο Μπαλμπουενά είναι σε μια ηλικία στην οποία ναι. αποφασίζει στο μέλλον του έχοντας και άλλο ρόλο στα αποδυτήρια. Ναι, προφανώς. Ώρα των σπόρων λοιπόν. Εμείς πρωταθλητές με τρεις νίκες, λέει, για την ΑΕΚ. Εδώ λέει αρέσουν και οι τρεις. Ποιοι τρεις? Κρέσπο, Πεϊσότο. Ο Κρέσπο της Αλ Ντουαΐλ, ο Σεζάρ Πεϊσότο της Πάσος Φερέιρα, πάντα σε πρώτο πλάνο ο Ντιάνγκο Μαρτίνες. Αυτοί είναι προπονητές όλοι. Ναι, ρε. Α, και οι τρεις, ας πούμε, παίζουν. Βέβαια. Να σου πω κάτι. Και εδώ ο Αντώνης Τσακυρόπουλος, πολύ σημαντικός ο Τζουλιάνι. Τους ξέρεις αυτούς εδώ τώρα. Αυτός ποιος είναι? Με ψυχολογία στο ντέρμπι. Ποιος είναι αυτός? Μπακαμπού. Ο Μπακαμπού, ρε Μίτσο. Αυτός ποιος είναι? Ο Εμβιλά, ρε Μίτσο. Και ο Μέση. Στη μέση ο Κασάμι. Ο Κασάμι. Μίλα. Τον Μπακαμπού πρώτο σκόρερ στη Super League τον έχει βγάλει. Έχει δίκιο. Μπακαμπού. Τον έκανα πρώτο σκόρερ. Λοιπόν, είμαστε στο πλευρό του κυρίου Ατρίδη. Είμαστε στο πλευρό σου. Πήρε ο Αλέξανδρος χθες και μου λέει ότι σε ζητάνε στο πρωινό. Και επειδή σήμερα η μέρα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και γιατί είπε? Όταν ζητάμε στο πρωινό να έρθει. Ζητήθη. Ναι, επειδή είναι πολύ ενδιαφέρον. Θέλουμε, δηλαδή θέλουμε να υπάρχει ρολόι στην εκπροσώπηση του τμήματος. Δηλαδή εντάξει. Δεν θέλουμε. Πώς να σου το πω. Καταρχήν είχε ζητήσει. Έναν, μία καιρό. Μόνο. Σας αγαπάμε όλους ξεχωριστά, αλλά rotation, θέλουμε το τμήμα να είναι. Rotation. Ήρθα γιατί μου είπαν ότι έχετε συνέντευξη του Πρωθυπουργού. Ναι. Είναι πολύ. Έχουμε συνέντευξη του Πρωθυπουργού εδώ. Σήμερα ήρθαν όλα τα βαριά χαρτιά. Όλα τα βαριά χαρτιά. Επειδή θα έρθει εδώ ο Πρωθυπουργός. Ατρίδης, Μητσοτάκης, τα βαριά. Α, έτσι. Και Ζαμπούκας. Γιατί κάνεις έτσι τώρα για τον Ζαμπούκα? Είναι φίλος μου, Ζαμπούκα, σε παρακαλώ. Πολύ. Λοιπόν, θα σας δούμε στη συνέχεια. Αναφέροντας τα αθλητικά, θα ξεκινήσουμε με τένις γιατί είχε ελληνικό ενδιαφέρον. Ο Στέφανος Τσιτσιπάς κατάφερε να ξεπεράσει το εμπόδιο του Μπάες σε ένα βράδυ στο οποίο όμως δεν ήταν και πάρα πολύ καλός. Κατάφερε να επικρατήσει με 2-1 σετ. Στην αρχή, για να καταλάβετε το ότι δεν ήταν στα πολύ καλά του, είχε 22 αβίαστα λάθη στο πρώτο σετ το οποίο πήρε. Το δεύτερο σετ το πήρε ο Μπάες στο τρίτο, σε ένα καθοριστικό σημείο, στο 4-3, κατάφερε να πάρει την πρόκριση. Είναι στους 16 της διοργάνωσης της Μαδρίτης απόψε στις 10.30 απέναντι στον Σαπάτα Μιράγες, τον Ισπανό, νούμερο 42 στην παγκόσμια κατάταξη. Θα διεκδικήσει την πρόκριση του στα προημιτελικά. Όσον αφορά στην Μαρία Σάκαρη, κατάφερε να πάρει την πρόκριση στα προημιτελικά, ξεπερνώντας το εμπόδιο της Μπαντόσα, επικράτησε με 2-0. Ήταν σε πάρα πολύ καλή ημέρα, με φοβερό σερβίς. Είχε 5 άσους στο μάτς. Και για δυνατή στο κορίτσι, εγώ επιμένω. Ναι, έτσι κι αλλιώς είναι πάρα πολύ αθλητική. Είναι πάρα πολύ ανεβασμένη το τελευταίο χρονικό διάστημα. Αδυνάτησε, αλλά είναι ανεβασμένη. Αυτό τι σου λέει εσένα. Παράτερο. Θα αντιμετωπίσει την Ρουμάνα Ειρίνα Καμέλια Μπέγκου σήμερα στις 9. Προφανώς και είναι πολύ μεγάλη αναμέτρηση για την Μαρία Σάκαρη και να της ευχηθούμε καλή επιτυχία, γιατί θέλει την νίκη, την επικράτηση για να μπορέσει να προκριθεί στα ημιτελικά της διοργάνωσης. Είναι ουσιαστικά μια πολύ μεγάλη ευκαιρία, ένα challenge για εκείνη. Θα φύγουμε από το τένις και θα πάμε στο ποδόσφαιρο. Είχαμε στην Premier League μία μάχη για την αποφυγή του υποβιβασμού. Η Leicester υποδέχτηκε την Everton, μια ισοπαλία η οποία δεν κάνει σε καμία τις δύο τελικό. Everton από λίγα χρόνια και ήταν η πολύ μεγάλη έκπληξη της Premier League. Και είναι τώρα έτοιμη να υποβιβαστεί. Είναι περίπτωση της ομάδας του Καμπουράκη, έτσι. Ναι, συμβαίνουν αυτά και στους καλύτερους. Θα κλείσουμε μία έτσι δυσάρεστη είδηση.
Ο Αϊτόρ του Παναθηναϊκού, ναι, ο οποίος ξέραμε ότι πριν από λίγο καιρό, γιατί το είχε γνωστοποιήσει, η σύζυγός του είχε μείνει έγκυος και, ναι, ουσιαστικά ήταν στη διάρκεια αυτού του 9 μήνου του πολύ σημαντικού για την εγκυμοσύνη. Ναι, είναι τραυματίας και λείπει και από τον Παναθηναϊκό. Ανακοίνωσε χθες με ανάρτηση στα social media ότι είναι μια πολύ δύσκολη στιγμή, γιατί η σύζυγός του απέβαλε, έχασε το παιδί. Γεια σας, με βαθύτε τη θλίψη σας. Ενημερώνουμε ότι χάσαμε το μωρό που περιμέναμε. Είμαστε συντετριμμένοι. Από εδώ και πέρα θα γνωρίζουμε ότι η ζωή, προφανώς το όνομα που θα έδιναν στο κοριτσάκι, όπου και αν βρίσκεται θα μας προσέχει. Η μαμά είναι καλά και σας ζητάμε σεβασμό αυτή τη δύσκολη στιγμή. Προφανώς όλοι είναι σεβασμό. Αλλά είναι νέα παιδιά. Ναι. Και θα αποκτήσουν πολλά παιδιά. Και μακάρι προφανώς να το ξεπεράσουν και αυτές τις ημέρες που είναι πιο δύσκολο στο σχολικό κομμάτι, δύσκολο, και να κοιτάξουν μπροστά. Και ο Αραούχο από πλευράς ΑΕΚ, προφανώς και άλλοι ποδοσφαιριστές και όλη η οικογένεια του Παναθηναϊκού είναι δίπλα τους σε αυτή τη δύσκολη στιγμή. Μάλιστα. Καλημέρα. Κύριε Γρηγόρη, ευχαριστούμε. Και εγώ σε ευχαριστώ. Αν θέλετε να συμμετάσχετε στη συνέντευξη μετά του Πρωθυπουργού, είμαστε στη διάθεσή σου. Στο αθλητικό κομμάτι. Σε όλα. Να του κάνει ερωτήσει αθλητικέ. Μη μου κάνετε με τέτοια πρόταση, γιατί θα έρθω. Δεν θα σας αφήσουμε. Και δεν θα προλαβαίνετε τις δεν θα σας αφήσουμε. Να κλείσουμε την πόρτα. Όπως και να έχει, θα σας παρακολουθήσουμε. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε, Γρηγόρη. Λοιπόν, παιδιά, και τώρα προσέξτε τι θα κάνω. Τι θα κάνεις. Δύο τυχεροί διεκδικούν σύγχρονο κλιματιστικό γκρι 9.000 BTU από τη MyTherm. Λέει το άλλο. Λοιπόν, η μεγάλη ηλική βιομηχανία MyTherm συμμετέχει στο πρόγραμμα Ανακυκλώνω Αλλάζω Θερμοσύμφωνα. Διαθέτει όλες τις απαραίτητες πιστοποίησεις για να αποκτήσετε το καινούργιο σας ηλιακό θερμοσύμφωνα μέσω προγράμματος. Μπείτε στο mytherm.gr να δείτε τι πρέπει να κάνετε για να λάβετε επιδότηση μέχρι και 60% για την αγορά νέου ηλιακού θερμοσύμφωνα. Καλέστε τους ειδικούς της MyTherm να μάθετε πρώτοι για τις οικονομικές λύσεις θέρμανσης, κλιματισμού και ηλιακής ενέργειας. Εξαιρετικό! Λοιπόν, διεκδικήστε επίσης το Citroën C3 έκδοση γιου 1200 κυβικά γκρι μεταλλικό χρώμα αξίας 17.500 ευρώ, παρακαλώ. Με περισσότερο στυλ και μεγαλύτερη άνεση, με χαμηλή κατανάλωση μόλις 5,5 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα, με εκπληκτικό εξοπλισμό, αέξια αερόσακους, ηλεκτρονικούς και θερμενόμενους καθρέφτες, οθόνη αφής, προβολής τεχνολογίας, ένα εξαιρετικό αυτοκίνητο, μια καταπληκτική επιλογή, την οποία μπορείτε να διεκδικήσετε τηλεφωνώντας, στέλνοντας SMS στο 14800. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Εδώ έχουμε, παιδιά, μια τρομερή παρέα. Τρομερή παρέα, τρομερή. Παιδιά, πολύ δημοσιογράφη. Τώρα θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από τον Γιάννη Κανελάκη. Να ξεκινήσω. Γεια σου, Δημήτρη Καμπουράκη. Πότε κάναμε εκπομπή μαζί? Δεκαετίες ολόκληρες, μεγάλε. Πού να θυμάμαι τώρα. Πότε ήτανε? Πριν 10 χρόνια, 15 χρόνια στο Μέγκα. Ναι, ναι, ναι. Το πρωί-πρωί. Πρωί-πρωί, βέβαια. Καμπουράκη. Λοιπόν. Θυμάμαι, ήμουν μικρό, εγώ σα έβλεπα. Ήταν μόνο. Σε μεγαλώσαμε μέσα από τι εκπομπέ σα, φίλε Στάτη. Γεια σα, Κανελάκη. Είναι με τον Πασόκ υποψήφιο. Πασόκ. Ναι, ναι, Πασόκ. Δυτικό τομέα. Δυτικό τομέα ο Γιάννη, λοιπόν. Υποψήφιο με τον Πασόκ. Να καλημερίσουμε επίση τον κύριο Νίκο Μπελαβίλα, υποψήφιο βουλευτή στην Αλφα Πειραιά. Με το ΣΥΡΙΖΑ στην εκλογική μου περιφέρεια, κύριε Μπελαβίλα, πρέπει να σας πω. Χαίρομαι πολύ. Τσιρίγο. Τσιρίγο, όχι, δεν έχω πάει στα Κύθρα. Πρέπει να πάτε. Δεν υπάρχει πλήρω. Αν δεν πα στα Κύθρα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Στο λέω εγώ. Θα σε βγάλουμε από τη λίστα. Ναι, θα βγω. Να καλημερίσουμε και τον κύριο Γιώργο Στήλιο. Δεν ήρθε ακόμα, δεν τον έχουμε ακόμα σε λίγο. Ο Ανδρέας Ζαμπούκας, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα, παιδιά. Ο συνάδελφος και ο Νίκος Σβέρκος από την Αυγή. Καλημέρα, Νίκο. Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, σε ένα-δύο λεπτά θα έχουμε συνδέσει και με τον κύριο Στήλιο. Ο οποίος είναι υποψήφιος στη Νέα Δημοκρατία στην Άρτα, υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης. Να ξεκινήσουμε λίγο από το θέμα του κόμματος Κασιδιάρη, κύριε Μπελαβίλα. Εδώ σας κατηγορεί ουσιαστικά, άκουσα και τον κύριο Μητσοτάκη χθες να λέει ότι. Ο ΣΥΡΙΖΑ γιατί δεν καταθέτει, παραδείγματος χάρη, λέει, υπόμνημα στον Άριο Πάγο. Υπενήσεται με διάφορους τρόπους ότι ψαρεύεται λίγο στα θολά νερά της ακροδεξιάς. Το φανταστείτε τον Κασιδιάρη, ο οποίος έχει ρίξει το ποτήρι νερό στη Δούρου. Τον ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος ήταν έξω από το εφετείο με χιλιάδες μέλη του τη στιγμή που καταδικαζόταν η Χρυσή Αυγή και όπου η αστυνομία την ώρα που ξέσπαγε ο κόσμος χειροκροτήματα της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Έκανε επίθεση στους διαδηλωτές. Αυτό το κόμμα να κατηγορείται ότι βάζει πλάτη στην Χρυσή Αυγή. Αυτά είναι καλαμπούρια. Να πούμε στην ουσία. Το παιχνίδι με τις τροπολογίες ήταν δυστυχώς μια
ατυχής επιλογή της κυβέρνησης, η οποία οδήγησε σε ένα σημείο που κινδυνεύουμε να έχουμε αυτό τον εγκληματία, πρωταγωνιστή της επόμενης φάσης προεκλογικής περίοδου. Η κυβέρνηση νομοθετεί στη Βουλή. Η κυβέρνηση δεν παρίστατος αντίδικος εγκληματιών στα δικαστήρια γράφοντας υπομνήματα. Νομοθετεί στη Βουλή και με αυτή την έννοια όφιλε να έχει γίνει και να έχει ακολουθεί η γραμμή που είχαν βγάλει το σύνολο των συνταγματολόγων, η οποία τώρα, μετά από τρεις τροπολογίες, μας κάνει να βλέπουμε ότι αφού δεν εφαρμόστηκε, κινδυνεύουμε. Κατέδεσε όμως και το Πασόκ, ρε, κινδυνεύουμε δηλαδή, και το Πασόκ το έκανε. Είναι επιλογή του. Δεν θέλω να σχολιάσω γιατί το κάνει το Πασόκ. Θέλω να σχολιάσω για αυτόν που έχει το νομοθετικό, την νομοθετική ευθύνη. Ούτε στη Βουλή ακολουθήσατε όμως. Στη Βουλή καταθέσαμε από το Φεβρουάριο μια πλήρη τροπολογία. Από το Φεβρουάριο, όχι την τελευταία στιγμή, την ώρα που έχουμε μπει στην προεκλογική. Σε αυτήν η κυβέρνηση έκανε ότι δεν καταλάβαινε. Όταν ένιωσε τον κίνδυνο, γιατί ο κίνδυνος είναι μεγάλος, τότε άρχισε να φέρνει επάλληλες τροπολογίες, να δημιουργεί συνθήκες προβληματικές και σκοτεινές με την υπόθεση Γεραπετρίτη και Αντιπροέδρου, σκοτεινότατες, και όλο αυτό να ανεβάζει τη δημοτικότητα ενός εγκληματία, ενός φωνιά, κυριολεκτός την λέξη, που έχει χρεωθεί μεταξύ των άλλων και τη δολοφονία του Παύλου Φίσα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Λυπάμαι πάρα πολύ. Λυπάμαι πολύ γιατί με αυτό το παιχνίδι κινδυνεύουμε να βρεθούμε σε μια κατάσταση βαριά, σε μια κατάσταση δύσκολη. Κινδυνεύουμε τις επόμενες μέρες, αντί να συζητάμε για τα προβλήματα της χώρας, να συζητάμε για το τι θα γίνει τον Κασιδιάρη. Όμως η δημοκρατία της χώρας, το πολίτευμα, δεν πρέπει θεσμικά να κατοχυρώνει την ασφάλειά του? Βεβαίως. Στην ώρα του. Και με ωριμότητα και με ετοιμότητα. Τι σημαίνει στην ώρα του, ας πούμε? Το Φλεβάρι, νωρίτερα. Η δίκη της Αυγής κατά τη διάρκεια της διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ καθυστέρησε απερίγραπτα. Δηλαδή, φτάσαμε σε ένα σημείο. Αυτό είναι ψέμα, Ανδρέα. Εκτός των άλλων. Αυτό ακόμα και η υπεράσπιση. Να είναι και λάστιγη ακόμα. Τώρα, μέσα από τις φυλακές, ο Κασιδιάρης είχε τη δυνατότητα. Και δεν μιλάω για κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία μόνο. Μιλάω για το πολιτικό σύστημα και τη θεσμική κατοχύρωση. Και ο Κασιδιάρης μέσα από τις φυλακές είχε τη δυνατότητα να ανεβάζει βιντεάκια και να οργανώνει το κόμμα του. Η κυρία Νικολάου τι έκανε για αυτό, Βρεδρέα? Λοιπόν, άρα βλέπουμε ότι η δημοκρατία μέχρι τώρα δεν έχει καταφέρει πολλά πράγματα για να προασπίσει τα δικαιώματά της. Ας το κάνει τώρα. Όχι, συγγνώμη. Ας το κάνει τώρα. Δηλαδή κάνει η Βουλή τώρα. Μπορεί να νομοθετεί. Από εκεί πέρα, αν ο Άρεος Πάγος αποφασίσει το ένα και το άλλο, είναι δικό του θέμα. Προφανώς να το κάνει τώρα. Είναι ξεχωριστά πράγματα. Ελπίζω ότι οι δικαστές θα σταθούν στο ύψος του ρόλου τους αύριο το πρωί. Θα μας πούνε ότι αυτό το μόρφωμα δεν πρέπει να μπει στην εκλογική διαδικασία. Καλά, αυτό... τώρα να ρωτήσω κάτι. Θεωρείτε εσείς ότι ακόμα και έτσι που έχετε ας πούμε κάποιες ενστάσεις, ότι υπάρχει πιθανότητα το καθ' αυτό κόμμα Κασιδιάρη να εγκριθεί να μπει μέσα? Υποθέτω πως ναι. Υποθέτω πως ναι. Υποθέτω πως έχουμε δικαστές σοβαρούς που τιμούν τη δημοκρατία. Υποθέτω πως έχουμε προέδρους. Το θέμα είναι αν είναι το άλλο. Το εάν, αν ναι. Το εάν είναι προστινό του Κασιδιάρη. Ας αφήσουμε αυτό, ναι. Το ένα προστινό του άλλου είναι. Κανελάκη, τι λες εσύ? Γιατί κάνουμε λίγο και τους παντός, με συγχωρείτε, αλλά κάνουμε και λίγο σαν εντυπωσιαζόμαστε. Από την πρώτη στιγμή που υπήρξαν αυτές οι με συγχωρείτε νομοθετικές αρλούμπες της κυβέρνησης και έφερε τρεις φορές διαφορετική τροπολογία προκειμένου μπας και καλύψει την υπόθεση Κασιδιάρη, το πρώτο πράγμα που λέγαμε και τα λέγαμε και εδώ είναι ότι θα βάλει ένα μπροστινό και ότι θα κατέβει και ο ίδιος. Έτσι ώστε σταματήσει με τον ένα τρόπο να μπορεί να κατέβει μέσω μπροστινού που είναι το εάν, αυτό το πώς λέγεται αυτό το άλλο το κομματίδιο. Αυτά είναι πράγματα τα οποία τα ξέραμε. Δεν είναι δυνατόν τώρα να βγει η κυβέρνηση και να λέει «Α, δεν κατέθεσε ή κατέθεσε στο Πασόκ και δεν κατέθεσε ο ΣΥΡΙΖΑ». Χρειαζόταν μια κανονική διαδικασία. Κάτι τη γνώμη μου, Δημήτρη και Στάθη, καλημέρα σε όλους καταρχήν και καλή επιτυχία σε όλους τους συναδέλφους. Είναι κατάντημα της ελληνικής κοινωνίας και της ελληνικής πολιτικής να ασχολούμαστε σήμερα με αυτό το μόρφωμα που λέγεται Χρυσή Αυγή. Αυτό έπρεπε να ξεκαθαρίσει από την πρώτη στιγμή, μέσα από διακομματική απόφαση και διακομματική σύσκεψη που έπρεπε να γίνει και να πάρθουν αποφάσεις οριστικές και αμετάκλητες για τη Χρυσή Αυγή. Τώρα πηγαίνουμε στον Άριο Πάγο, να έρχεται ο Κανελόπουλος, να παίρνει την αρχηγία, ο εισαγγελέας, ο αντισαγγελέας, οτιδήποτε. Ξανά στον Άριο Πάγο. Δεν είναι κατάσταση αυτή, ούτε είναι πραγματικά πολιτική πράξη αυτή και πολιτική στρατηγική για μια κοινωνία, για μια Ελλάδα που περιμένει να στηρίξουμε τη δημοκρατία, να υποστηρίξουμε τη δημοκρατία, να πάμε μπροστά αντί να πηγαίνουμε πίσω και να ασχολούμαστε με τα μορφώματα αυτά που
ελληνική κοινωνία μας στήριζε σήμερα. Από την ακρίβεια, από τη φτώχεια, από τις συντάξεις που έχουν κοπεί, από πολλά πράγματα που η σημερινή κυβέρνηση δυστυχώς μας έχει φτάσει στην ελληνική κοινωνία στα τάρταρα. Και ασχολούμαστε λοιπόν με τον Ζωνο Κασιδιάρη και με τη Χρυσή Αυγή. Είναι κατάτημα της ελληνικής κοινωνίας που αν πάτε στις εκλογικές περιφέρειες ο κάθε συνάδελφος που είναι συνυποψήφιος θα δείτε τι προβλήματα υπάρχουν και αυτά πρέπει να αφού είναι έτσι, απλά φτιάξει μια κυβέρνηση με τον ΣΥΡΙΖΑ να τα βρείτε. Θα τα φτιάξει ο ελληνικός λαός αυτά, δεν τα φτιάξω εγώ. Ό,τι πει ο ελληνικός λαός μετά τις εκλογές, αγαπητέ φίλε Δημήτρη Καμπουράκη, και οι ερωτήσεις είναι πάντοτε ύποπτες και περιέργειες, να μην μου πει το στάθη. Λοιπόν, αυτά λοιπόν Δημήτρη Καμπουράκη, επίσης θα ξέρω, κάναμε εκπομπές μαζί στο ΜΕΚΑ δεκαετίες ολόκληρες. Αυτά λοιπόν αν τα αποφασίσει ο ελληνικός λαός. Μετά τις εκλογές θα αποφασιστεί αν θα πάει το ΠΑΣΟΚ με το ΣΥΡΙΖΑ ή ο ΣΥΡΙΖΑ με το ΠΑΣΟΚ ή αν ο ΣΥΡΙΖΑ θα είναι συνηθισμένο του ΠΑΣΟΚ ή το ΠΑΣΟΚ είναι μια δημοκρατία. Οι δημοκρατικές δυνάμεις πρέπει να επικρατήσουν και να κυριαρχήσουν σε αυτόν τον τόπο. Πρέπει να βρεθεί μια λύση μετά τις εκλογές να κυβερνηθεί ο τόπος για μια κυβέρνηση. Έχουμε σοβαρά προβλήματα εσωτερικά και εξωτερικά. Και αυτό άρα από την πρώτη Κυριακή λες. Εάν τα αποτελέσματα τα εκλογικά επιτρέψουν να είναι από την πρώτη Κυριακή, θα είναι από την πρώτη Κυριακή. Και με τον Μητσοτάκη τώρα. Ναι, ακόμα πιο προβοκατόρ. Είπατε όμως κάτι πολύ ενδιαφέρον. Ξέρω ότι παλιό ΣΥΡΙΖΑ είναι εδώ πέρα χρόνια ολόκληρα προβοκατόρ. Και με τον Μητσοτάκη. Δεν ξέρω. Ο ελληνικός λαός θα αποφασίσει. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Μπορείτε να τα βρείτε με τον Μητσοτάκη. Δεν μπορούμε να βρούμε τίποτα για αυτή τη φίλη συνάδελφε. Δεν μπορούμε να βρούμε τίποτα για αυτή τη φίλη συνάδελφε. Θα τα βρείτε με τον Μητσοτάκη. Όπως τα βρήκα και το 89 το 89, το κουκουέ με τη Νέα Δημοκρατία. Μην φτάσουμε σε αυτή την ιστορία πάλι. Γιατί δεν επανελειφθούν αυτά τα λάθη, τα τραγικά εγκλήματα που γίνανε στην ελληνική πολιτική. Που γίνανε τότε επί το 89 να δικάσουν τον Αντρέα, το κουκουέ λοιπόν με τη Νέα Δημοκρατία. Δεν νομίζω να υπάρχει πάλι τέτοια συνεργασία. Και όταν υπάρχουν και γυρίσουμε πάλι σε αυτέ τι εποχέ. Αν γυρίσουμε πάλι λοιπόν σε αυτέ τι εποχέ, τότε είναι κατάντημα. Δεν πρόκειται να πάμε μπροστά και δεν πρόκειται η ελληνική κοινωνία να δει και ευημερία και ανάπτυξη αυτόν τον τόπο. Πάμε να δούμε και τον κύριο Στήλιο. Και στι κομματικέ συμπεχνίε. Να δούμε και το Στήλιο. Να δούμε, και να δούμε τι λέει γιατί και είναι η πλευρά της Νέας Δημοκρατίας. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Υπουργέ. Καλημέρα Υπουργέ. Τι κάνετε, καλημέρα εσείς. Σε όλους και καλό μήνα. Στην Άρτα είστε. Είμαι στην Άρτα. Είμαστε στην τελική φάση της προεκλογικής περίοδου. Κοντά στους συμπολίτες μου, στους πολίτες τους Αρτινούς, να τους ενημερώσουμε για τα προγράμματα της Νέας Δημοκρατίας. Για το τι πράξαμε. Εδώ τι κύριε Υπουργέ, ο ΣΥΡΙΖΑ σας καταλογίζει ότι ουσιαστικά τα κάνατε μπάχαλο με το θέμα του Κασιδιάρη. Και του κάνατε και διαφήμιση προεκλογική, λέει. Ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να ξεκαθαρίσει ορισμένα πράγματα, γιατί μας έχει μπερδέψει όλους. Μπορεί να μας απαντήσει αν ένα κόμμα το οποίο έχει ως μεθόδους τους τη βία, τους προπυλακισμούς. Ένα κόμμα που κατηγορήθηκε που τα μέλη του μεθόδους, κύριε διαπράξα, έχουμε διαπράξει δολοφονία. Πού τις έχει αυτές τις μεθόδους, κύριε Υπουργέ. Πού τις έχει. Εμείς δίραμε λοιπόν τον μπουτάρι στη Θεσσαλονίκη. Όχι, με συγχωρείτε εμείς, πολύ. Εμείς χτυπάμε. Πρέπει να ξεκαθαρίσετε, λέτε, να ξεκαθαρίσετε το εξής. Πρέπει να ξεκαθαρίσετε το εξής. Ας πάρετε τη βία. Ο ΣΥΡΙΖΑ με τη βία. Είναι ύβρις, κύριε Υπουργέ, στη δημοκρατία. Σας παρακαλώ πολύ. Είναι λοιπόν, ύβρις στη δημοκρατία, πολλές. Κύριε Υπουργέ. Σε καθαρίστε το λίγο όταν λέτε για ξυλοδαρμό. Τι εννοείτε. Λοιπόν, ο ΣΥΡΙΖΑ τι επικροτεί, τι λέτε. Δεν καταλαβαίνω, κύριε Υπουργέ, λίγο. Για εξηγήστε το. Λέω το εξής. Ότι τα κόμματα που έχουν ως πρακτική τους και ως τακτική τους τη βία και τους προπυλακισμούς για να στέκονται στην πολιτική ζωή και να πολιτεύονται, καταλαβαίνετε, και κόμματα τα οποία έχουν ποινικά θέματα, τα στελέχη τους και τα ηγετικά τους στελέχη, δεν μπορούν να συμμετέχουν στις εκλογές. Την απόφαση, αυτή είναι η δικιά μας η θέση. Αυτό δεν αφορά το ΣΥΡΙΖΑ, καλά κατάλαβα. Ή δεν κατάλαβα. Καλά κατάλαβα. Ο υπουργός δεν έχει καταλάβει τη διαφορά του δημοκρατικού τόξου από τη διαφορά των εγκληματιών. Δεν εντάσσεται σε αυτά τον ΣΥΡΙΖΑ, προφανώς. Κασιδιάρης και Τσίπρας το ίδιο, κύριε Υπουργέ. Κασιδιάρης και Τσίπρας το ίδιο. Απάντηση τώρα, σας παρακαλώ. Σας λέω λοιπόν το εξής. Όχι, δεν μου λέτε ναι ή όχι. Την απάντηση πρέπει. Είναι ξεκάθαρο. Δεν θα μου πείτε. Δεν είναι μισόλογα. Αφήστε να απαντήσει. Να απαντήσει. Αυτό που κάνετε δεν είναι δημοκρατικό. Όχι, ελάτε κύριε Υπουργέ, εξηγήστε. Μας κατηγορείτε εγκληματίες. Το δεύτερο κόμμα της δημοκρατίας. Να μου δείξετε την απάντηση. Είναι δυνατόν να θέλετε κάτι τέτοιο. Να με ναι ή όχι να δοθεί μια απάντηση σε ένα σύνδεσμο. Αν λέω λοιπόν το εξής, την απάντηση αυτή θα πρέπει να τη δώσει ο ΣΥΡΙΖΑ.
Θα πρέπει να τη δώσει με την δικιά του την επίσημη τοποθέτηση. Και παρακαλώ να μου την πείτε. Όχι, όχι, σας παρακαλώ να μου την πείτε. Ποια είναι η δική σας απάντηση στη δικιά σας θέση του ΣΥΡΙΖΑ για να τα ακούσουν και οι πολίτες? Διότι μας έχετε μπερδέψει και δεν το έχει καταλάβει ο κόσμος. Εσείς θα μας ξεκαθαρίσετε. Κύριε Στήλια, με συγχωρείτε. Όχι, εσείς θα μας το ξεκαθαρίσετε. Δεν το λέτε και τώρα. Αν επιτρέπετε μία ερώτηση. Και αυτή τη στιγμή δεν απαντάτε. Κύριε Υπουργέ, συγγνώμη, σα διακόπτω. Δεν λέτε ότι θέλουμε το διάλογο, τη διαφάνεια, τον πλουραλισμό. Οι βουλευτές σας δεν θέλουν να το πλουτάρει στη Θεσσαλονίκη, κύριε Υπουργέ, όχι οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Οι βουλευτές σας δεν θέλουν να το πλουτάρει. Τι μου λέτε τώρα? Ο Ψωμιάδης δεν θέλει να το πλουτάρει στη Θεσσαλονίκη. Οι βουλευτές. Μα πού ζείτε? Τα στελέχη σας, ο Ψωμιάδης έδερνε. Ο Ψωμιάδης έστειλε τον κόσμο να το πλουτάρει. Έχουμε μία συζήτηση για τη βία και με πάτε σε ένα επεισόδιο που έγινε σε μία στιγμή στο παρελθόν με κάποιον. Δεν κατάλαβα. Κύριε Υπουργέ, πρέπει να πάμε λίγο την κουβέντα παρακάτω. Φαντάζομαι ότι δεν εντάσσετε το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν εντάσσετε το ΣΥΡΙΖΑ, φαντάζομαι, κύριε Υπουργέ, στην ίδια πλευρά με κόμματα εκτός Δημοκρατικού Τόξου. Έτσι δεν είναι? Θα καταλάβω το εξής. Γιατί θέτετε αυτό το ερώτημα? Γιατί κατάλαβα τώρα προηγουμένως. Λέμε πολύ απλά. Για το αν επικροτείται η βία ή όχι, φαντάζομαι από το ΣΥΡΙΖΑ το έχει πει 50 φορές τώρα. Θέλετε λοιπόν εγώ να πω αν ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ακόμα που συμμετέχει στις δημοκρατικές διαδικασίες της Βουλής? Όχι, απορώ για το ερώτημα. Δεν κάνουμε στη Βουλή, δεν έχουμε κοινοβουλευτική δημοκρατία. Δεν γίνεται συζήτηση στην ομιλία. Άρα θεωρείτε αυτονόητη την απάντηση ότι είναι έτσι? Έβαμε, δεν τι είναι αυτός δυνατόν είναι, να πατήσει στο σύνταγμα. Αυτό λέει ο κύριο Κανελάκη και που είπατε εγώ. Στήσατε μια ιστορία να μιλάμε για το Κασιδιάρη προεκλογικά, κύριε. Μα δεν λέει ο ΣΥΡΙΖΑ να τι θέσει, τι θέλετε να πω εγώ. Να πω λοιπόν, σα πω για τη Νέα Δημοκρατία. Εμένα να με ρωτήσετε, να πω για το δικό μα το κόμμα. Αυτό είναι το ελληνικό λαό. Ελάτε, κύριε Στήλιο. Δεν ακούγεται. Μα στυγώνει τον ελληνικό λαό η Νέα Δημοκρατία. Ελάτε, κύριε Στήλιο, πέστε μα για αυτό που. Για το ερώτημα που έχει να κάνει με τη στάση που σας καταλογίζει ο ΣΥΡΙΖΑ. Πέστε μας και τη θέση του κόμματος. Αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ είναι σε δύσκολη θέση. Ναι, γιατί είστε σε εύκολη. Ελάτε, μην να αφήσουμε να τον λοιπόν ακούσουμε, γιατί είναι μακριά. Ελάτε, κύριε Στήλιο. Είμαστε σε καλή θέση, διότι οι δημοσκοπήσεις μας δίνουν 6-7 μονάδες διαφορά από το ΣΥΡΙΖΑ. Γι' αυτό έχουμε και την ψυχραιμία μας και το καθαρό μας μυαλό. Και γι' αυτό λέω ναι, ότι είμαστε σε πολύ καλή θέση. Και αυτό διότι ενημερώνουμε τους πολίτες και έχουμε μια ξεκάθαρη στάση. Η Νέα Δημοκρατία λοιπόν ήταν το κόμμα όπου έβαλε στη φυλακή τη Χρυσή Αυγή. Η Νέα Δημοκρατία είναι το κόμμα όπου προχώρησε τη δίκη. Ναι, αλλά την εξέθρεψε την Χρυσή Αυγή, κύριε Υπουργέ. Τι πάρα πει, την φυλάκισε και την πήγε στα δικαστήρια και την φυλάκισε? Την εξέθρεψε, την άφησε να γιγαντώσει και να γίνει κόμμα, να μπει στη Βουλή. Πότε μπήκε στη Βουλή η Χρυσή Αυγή, αγαπητέ κύριε Υπουργέ? Κύριε Στήλιε, πότε μπήκε στη Βουλή? Επί Νέα Δημοκρατία δεν μπήκε στη Βουλή? Για πέστε μας πώς το τεκμηριώνετε, διότι είναι μια κατηγορία. Κύριε Στήλιε, θέλετε να σας πω πώς το τεκμηριώνουμε? Να σας πω πώς το τεκμηριώνουμε, κύριε Στήλιε. Το Νοέμβριο του 2014, κύριε Στήλιε, απευθυνόμενος στη Λιάνα Κανέλη, της είπατε μέσα στη Βουλή, εσύ θέλεις Κασιδιάρη. Να λοιπόν πώς εκτρέφεται ο Κασιδιάρης. Να ποιοι είναι εκείνοι οι οποίοι υποθάλπουν τη βία. Να ποιοι είναι εκείνοι οι οποίοι κανονικοποιούν αυτές τις συμπεριφορές. Τότε ξαναγκαστήκατε να τρέξετε στο Μαξίμου γιατί ο Σαμαράς σας έδιωξε. Και να αρχίσατε και βγάζατε διάφορους λόγους. Να λοιπόν ποιοι είναι εκείνοι οι οποίοι εξέδρεψαν τον Κασιδιάρη. Όταν τον βάζουν κανονικά στην πολιτική αντιπαράθεση. Και δεν σας βλέπω, και σας βλέπω να μην είστε μαζεμένος απέναντι σε αυτό. Έχετε πολύ κακή προϊστορία προσωπικά, κύριε Στήλιε, πάνω σε αυτό το θέμα. Ελάτε, απαντήστε, κύριε Στήλιε. Όταν λοιπόν είναι μια πάγια τακτική της αριστεράς. Ποια είναι η τακτική της αριστεράς? Θα σας πω αμέσως, αν με αφήσετε. Για πείτε. Δεν θέλετε να μιλήσω? Ναι, ελάτε. Όχι, ρωτάω, αν θέλετε να μιλήσω. Όταν λοιπόν η αριστερά δυσκολεύεται, ξεκινά την προσωπική στοχοποίηση. Ποια προσωπική στοχοποίηση? Δεν τα είχατε πει αυτά? Τα είχατε πει αυτά? Όπως έκανε. Ελάτε. Αν με αφήσετε να μιλήσω εγώ. Σταματώ για να καταλάβει ο κόσμος. Όχι, ελάτε. Να σας ακούσουμε ολοκληρωμένα. Δεν είναι διάλογος. Μα δεν είναι δυνατόν να μιλάμε ένας πάνω στον άλλον. Εγώ θα πω τη γνώμη μου. Να την πείτε βεβαίως. Εμείς ακούμε όλες τις απόψεις. Εννοείται. Ένα θέμα
όπου υπάρχει προσωπική, με κατηγορήσατε προσωπικά. Αυτό κάνατε. Το κάνατε και με εμένα τώρα εδώ πέρα. Είπα, το διάβασα, το DNA σας. Διάβασα μόλις, διάβασα μόλις όλο το μεγάλο σφαίρι στην εποχή. Ελάτε. Μα δεν μπορώ. Γιατί μιλάτε μόνοι πάνω στον όχι, όχι, θα σας ακούσουμε. Δεν μπορείτε. Δεν αντέχετε το διάλογο. Δεν θέλετε τη δημοκρατία. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Αντέχουμε το διάλογο. Ενώ τον αντίθετο εσείς που λέγατε στην Κανέλη θέλεις Χατζηδιάρη. Λοιπόν, αυτό που λέτε είναι ψέμα. Τι είναι ψέμα? Είναι χοντρό ψέμα και ανακαλέσετε αμέσως. Ψέμα είναι. Αυτό που είπα, αυτό που είπατε, εγώ δεν το είπα ποτέ. Ελάτε εδώ. Αυτό που είπα να αναλέξετε. Εσείς βγήκατε μετά. Εσείς βγήκατε μετά. Να το ξέρετε. Λοιπόν, ήταν ένα αρνητικό συλλεκτικό διεξυφισμό, στον οποίο δόθηκαν λάθος ερμηνείες. Και είπατε μετά ότι υπέβαλε την παρέτησή σας. Γιατί υπέβαλε την παρέτησή σας, εφόσον δεν το είπατε ποτέ αυτό? Ελάτε να σας ακούσουμε ολοκληρωμένα, χωρίς να τον διακόψουμε λίγο. Να τον ακούσουμε. Δεν τον έχουμε ακούσει. Εγώ, μα δεν με έχετε ακούσει. Φυσικά. Λοιπόν, το θέμα αυτό έχει γίνει στο παρελθόν. Το θέμα. Δεν έχουν υποθεί αυτά τα λόγια που είπε ο κύριος Σβέρκος. Ποτέ λέει ψέματα, να ψάξει να βρει τα πρακτικά της Βουλής και να πει. Έχω το βίντεο, άμα θέλετε, να το δώσω πάνω στο χοντρό. Εγώ, αν είπα αυτά, έχω το βίντεο, άμα θέλετε. Μην προκαλείτε. Και σας παρακαλώ, το βίντεο. Το βίντεο, πολύ ωραίο. Σας προκαλώ, το βίντεο, να το παίξετε. Λοιπόν, σας παρακαλώ, λοιπόν. Εδώ, πρώτο θέμα. Αποπέμφθηκε ο Στήλιος. Σας είπα ότι είναι ψέματα, δεν είπα στην Κανέλη. Μετά πήγατε για το πρώτο θέμα, δεν το πιστεύετε. Ελάτε, κύριε. Ένας υπουργός είναι προσωπικό του θέμα. Έδωσα. Θα κάνετε τον τιμητή τώρα εναντίον του Κασιδιάρη. Πάμε λίγο παρακάτω την κουβέντα όμως. Εσείς πάμε λίγο παρακάτω. Εσείς έχετε να πείτε κάτι. Ναι, αυτό σας λέω και μου λέτε αλλακούλα. Συνεχίζετε την προσωπική στοχοποίηση. Δεν είναι προσωπική στοχοποίηση. Ο κάθε πολιτικό έχει υπάρξει ένα στίγμα, κύριε Στήλιο. Είσαστε ο άνθρωπο που είπε στη Λιάνα Κανέλη ότι θέλει Κασιδιάρη. Λοιπόν, δεν φεύγουμε από το Κασιδιάρη, παιδιά. Αρκετά δώσαμε σημασία στο Κασιδιάρη. Ο κύριο Υπουργό τώρα έχει τι απόψει του, έχει τι θέσει. Δεν είναι άνθρωπο. Δεν είναι απαραδεκτή. Δεν είναι απαραδεκτή. Δεν ακούγεται το μισό λεπτό. Γιάννη Δημοκρατία και πήγε στη Βουλή. Να σα πω κάτι. Πρέπει να ακουστεί. Είναι και μακριά, ελάτε. Ελάτε. Δεν θα με λέει ψεύτη όμως. Και κάθομαι και θα τον ακούω. Όχι, δεν σου πάω. Εδώ είναι προσωπικό σα θέμα. Πλέον σειρά την παράθεση. Υπόθηκε, ακούστηκε, κρίθηκε. Πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω λίγο, κύριε Υπουργέ. Δεν έχετε. Σε αυτό δεν ανακαλέσετε, διότι και δεν έχει υποθεί και πρέπει. Εσείς δεν ξέρω αν θέλετε. Πάμε σε άλλο θέμα. Ελάτε, κύριε Σταλάκη. Όταν ένας πολιτικός, ένας υπουργός που βρίσκεται στην κυβέρνηση παραιτείται, αναλαμβάνει μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Λοιπόν, αυτό για εσάς καταλαβαίνω ότι δεν έχει πει τίποτα. Αλλά ξέρετε ότι είναι πολύ μεγάλο ζήτημα. Διότι και βουλευτής και υπουργός δεν γίνεται κάποιος κάθε μέρα, δεν γίνεται εύκολα και για να το κάνει δείχνει πολύ μεγάλη ευαισθησία σε ένα ζήτημα όπου τότε το κλίμα εκείνη την εποχή ήταν ένα κλίμα παρανόησης όπου ο κόσμος ήταν σε μια λογική τελείωση, δεν μπορούσε να υπάρχει. Εντάξει, διάλογος και συζήτηση. Αφού, να πω στον κύριο Υπουργό, από τη στιγμή που λέει κάποιος υπουργός που παραιτείται να λαμβάνει για τις ευθύνες, δηλαδή το έγκλημα έχει συντελεστεί, αγαπητέ κύριε Υπουργέ, πάμε τώρα στα Τέμπη. Παραιτείται ο κ. Καραμαλής. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, δεν φέρει ευθύνες για το έγκλημα τους 57 ανθρώπους που χάηκαν και σκοτώθηκαν. Τι σημαίνει παρετούμε? Οι τιμωρίες δεν υπάρχουν, νόμοι δεν υπάρχουν, συντάγματα δεν υπάρχουν, κοινωνία δεν υπάρχει, νόμοι εδώ δεν υπάρχουν για να τιμωρηθεί και το βάζετε και πάλι υποψήφιο στις αίρες. Τελέστηκε το έγκλημα αυτό των 57 ατόμων που καταστράφηκαν, κάηκαν, βρήκαν τραγικό θάνατο στα Τέμπη. Σημαίνει ότι παραιτήθηκαν και τι μένει από εκεί πέρα. Ξαναγίνουμε βουλευτής, ξαναπαίρνω στη Βουλή. Ξαναπαίρνω τα 10 χιλιάρικα, ξαναπαίρνω λοιπόν τη βουλευτική ασυλία, τα ξαναπαίρνω όλα αυτά. Αυτό δεν είναι δημοκρατικό, αυτό δεν είναι συνταγματικό, αυτό δεν είναι κοινωνικό. Η κοινωνία περιμένει απάντηση, κύριε Υπουργέ, για τους 57 νεκρούς, πώς καταστράφηκαν οι οικογένειες, πώς χάθηκαν οι 57 άνθρωποι. Φοιτητές και φοιτητές που γίνονται. Στο να παραιτείται ένας υπουργός δεν σημαίνει ότι αποποιείται και τις ευθύνες του. Το ζήτημα βλέπει τις ποινές και τιμωρίες. Τα δικαστήρια υπεύθυνοι, όπως και για την χρεοκοπία, αγαπητέ κύριε Υπουργέ. Το να χρεοκοπεί ο τόπος, να υποφέρει η ελληνική κοινωνία, να μαστιγώνεται η ελληνική κοινωνία και να γονατίζει η ελληνική κοινωνία από την ακρίβεια. Δεν σημαίνει ότι είστε αθώοι, κύριε Υπουργέ. Πάμε να πιάσουμε μια σειρά για να βάλουμε σε μια σειρά. Η κυβέρνηση για αυτό που αναφέρθηκε. Ανέφερε ο κύριος, η κυβέρνηση ανέλαβε την ευθύνη, η κυβέρνηση την έχει την ευθύνη και μάλιστα ανέλαβε και ευθύνες για τις προηγούμενες κυβερνήσεις και για όλες τις παραλήψεις που υπάρχουν στον τρόπο λειτουργίας
του ελληνικού κράτους. Έτσι, απλά τα πράγματα και ξεκάθαρα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πάντως, κατά τη γνώμη του κύριου Παρεμφέρον και πάλι, μην αναλαμβάνετε το βάρος των ευθυνών όλης της κυβέρνησης. Διότι η κυβέρνηση είναι αμαρτωλή. Εδώ και 4 χρόνια έχει καταδυναστεύσει τον ελληνικό λαό, τον έχει γονατίσει και παραμιλάει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Με τις αυξήσεις, με τη ΔΕΗ, με τις συντάξεις, με τα επιδόματα, όλα αυτά. Λοιπόν. Δεν τα ζήσει ο Έλληνας. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν αυτό το πράγμα. Μην αναλαμβάνετε τις ευθύνες των κυβερνήσεων. Να σας δώσω ένα παράδειγμα που έχει σχέση και με το Υπουργείο στο οποίο φυτεύω, στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, για να είναι και απάντηση στον κύριο. Θυμάστε ότι κάθε χρόνο έχουμε ζήσει κινητοποιήσεις από τους αγρότες, μπλόκα, κλείσιμο δρόμων και μια σειρά από διαμαρτυρίες. Τα τελευταία 2 χρόνια δεν έχουμε αυτές τις διαμαρτυρίες. Αυτό για ποιο λόγο γίνεται? Γιατί δεν έχουν προβλήματα οι αγρότες? Εγώ σας λέω ότι έχουν προβλήματα και μάλιστα πάρα πολλά. Αλλά όμως έχω και μια κυβέρνηση η οποία στέκεται δίπλα τους, η οποία τους στηρίζει. Κύριε Υπουργέ, μην προκαλείτε περισσότερο. Πηγαίνετε μια βόλτα στην περιφέρεια να δείτε τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους που υποφέρουν και που έχουν φτάσει στη μέση αυτών των ανθρώπων. Μην προκαλείτε τους κτηνοτρόφους. Μην προκαλείτε. Γιατί δεν πρόκειται. Για όνομα του Θεού και του Παναγίου. Πάμε σε διάλειμμα. Και γυρνάμε τον κύριο Μπελαβίλα. Πάμε σε διάλειμμα και θα συνεχίσουμε. Τον έχουμε αδικήσει. Λέω λοιπόν το εξής. Κύριε Υπουργέ, γυρνάμε. Η ακρίβεια την γνωρίζει η κυβέρνηση. Κύριε Υπουργέ, όλοι μας πάμε στο σούπερ μάρκετ. Δεν ξέρω εγώ αν εσείς δεν πάτε στο σούπερ μάρκετ. Αυγενικό έχουν πάθει όσοι πάνε στο σούπερ μάρκετ. Βλέπουν να πάνε κάτω τα ράφια, να δουν πού είναι οι τιμές. Οι μικρότερες τιμές για να αγοράζουν. Αυγενικό έχουν πάθει. Στο σούπερ μάρκετ πέρα από τότε. Αυγενικό έχω πάθει. Πάμε σε διάλειμμα, κύριε Στήλιο. Ερχόμαστε. Πάμε σε διάλειμμα. Να είστε καλά, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Να σας κάνω. Άμα πούμε ότι δεν βγάζουμε κανέναν που είναι με Skype, φωνάζουν. Από το Skype είναι μακριά, η συνεννόηση είναι δύσκολη. Ελάτε, πώς να γίνει. Μισό λεπτό. Παιδιά, ελάτε. Στο Skype και τεχνολογία. Διάλειμμα, γιατί μετά έχουμε και Μητσοτάκη. Πες πληροφορίες αυτές. Όχι, όχι, όχι. Γιατί να μην σου πω. Όχι, όχι, όχι. Λογοκρισία. Υπάρχει λογοκρισία. Όχι, καμία. Κυκλοφορεί στον Ελλήνικο. Το πρωτόκολλο δεν έλεγε ότι θα αρχίσει ο πρώτο. Ναι, ναι, ναι. Έτσι είναι. Όχι, είναι αλήθεια. Αυτό τον έχουμε αδικήσει τον κύριο Βαγγέλη. Εντάξει, σειράσουμε. Εντάξει, εντάξει. Να τα πει. Να πω μια προσωπική ιστορία. Είμαστε ακόμα με τον Υπουργό. Είμαι υπουργό και δεν το φαντάζομαι. Ήταν έκπληξη το πάνελ και για τους δύο συνυποψήφιους, ναι. Και για τον Γιάννη τον Κανελάκη, ναι. Και για τον Υπουργό. Ναι. Ο Κανελάκης είναι φίλος σου. Έχει συμβολισμούς. Ναι. Με τον Κανελάκη έχουμε περπατήσει μαζί μια ζωή. Ναι. Σε κοινούς αγώνες, έτσι. Σε κοινές διεκδικήσεις δικαιωμάτων. Ναι. Σε συγκρούσεις, σε ιστορίες, σε συλλήψεις, σε αυτά πες τα όλα, γιατί τα λες όλα. Σε συλλήψεις, σε δικαστήρια, σε φυλακές. Φυλακές, ασφάλειες, ο Κωνσταντόπουλος και ο Νίκος Μασέγγελος. Προεκτιμάω ιδιαίτερα. Ναι. Ένα. Με τον κύριο Στήλιο ανταμώσαμε σε μια πάρα πολύ δύσκολη στιγμή, μια από τις δυσκολότερες στιγμές της πανεπιστημιακής μου καριέρας. Ήταν υφυπουργός την ώρα που το Σεπτέμβριο του 2013 η κυβέρνηση Μητσοτάκη, εκείνος υφυπουργός παιδείας, ο Αρβανιτόπουλος υφυπουργός παιδείας, κυβέρνηση Σαμαρά, με υπουργό εσωτερικών τον Μητσοτάκη, απολύει 10.000 ανθρώπους, ετοιμάζεται να απολύσει, κλείνει την ΕΡΤ και στέλνει στην απόλυση 400 υπαλλήλους των πανεπιστημίων. Η μερίδα του λέοντος στο Πολυτεχνείο της Αθήνας. Τους φύλακες, τους βιβλιοθηκονόμους, τους ανθρώπους των γραμματιών και μένουμε σύξυλοι. Και κάνουμε 3 μήνες απεργία, ειρηνικότατη απεργία, με λευκές μάσκες οι εργαζόμενοι στα προπήλαια, μια πλήρη συμπαράσταση από την πανεπιστημιακή κοινότητα, τους φοιτητές και τους καθηγητές, καταφέρνουμε να παγώσουμε. Ο Αρβανιτόπουλος το έκανε, δεν το έκανε ο υπουργός που είναι μαζί μας σήμερα, να παγώσουμε τις απολύσεις και μετά από λίγους μήνες με την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ αυτοί επανήλθανε, έχοντας πρόβλημα ούτως ή άλλως τρομερό υποστελέχωση. Λοιπόν, βρίσκομαι σήμερα με 2 ανθρώπους που έχουν σημαδέψει με πολύ διαφορετικό τρόπο. Εντάξει. Τα δικά μου. Ωραία, έτσι, είναι. Είμαστε πολύχρωμο πάνελ. Αυτό σηματοδοτεί και με μια έννοια τις πιθανές και τις δυνατές συνυπάρξεις. Αυτό είναι και πολιτικό υπονοούμενο.
Με τον Κανελάκη, με τον Κανελάκη μπορώ να συνεπάρξω. Είναι πολιτικό φλερτ αυτό. Με τον κύριο Στήλιο δεν μπορώ να συνεπάρξω. Δεν είναι σημερινό, είναι κανονικό πέσιμο, δεν είναι φλερτ. Σε κεντρικό επίπεδο όμως. Είναι κανονικό πέσιμο, ναι. Λοιπόν, το τραγικό. Εγώ τελείωσα. Αυτό ήθελα να πω και έχει και πολιτική διάσταση. Πριν συνεχίσει ο Υπουργό, να του πω εδώ πέρα μηνύματα, κύριε Υπουργέ. Τα λοιπάσματα στου αγρότε έχουν ανέβει 300%. Ακούστε, κύριε Υπουργέ. Δεν ακούτε το λαό, τι ακούτε το Μαξίμου, Γιάννη, μου απαντάει ο άνθρωπος. Την πουρζουαζία και την ολιγαρχία ακούτε. Ακούτε για το λαό. Γιάννη, κάτσε να απαντήσει. Γιάννη, απαντάει. Ελάτε, κύριε Στήλιο. Απαντάει σε σένα. Συγγνώμη, συγγνώμη. Δεν πειράζει. Λοιπόν, σιωπητήριο τώρα. Να ακούσουμε από την Άρτα. Ναι, βέβαια. Έλα, Υπουργέ. Λοιπόν, καταλαβαίνω το εξής, ότι να συνεπάρξουμε μπορούμε και να συζητήσουμε και πολιτικό διάλογο να κάνουμε και να έχουμε και αντιπαράθεση πολιτική. Να συγκυβερνήσουμε, εννοείται, δεν μπορούμε η Νέα Δημοκρατία με το ΣΥΡΙΖΑ. Ούτε εμείς λέμε ότι μπορούμε να συγκυβερνήσουμε με το ΣΥΡΙΖΑ. Καταλαβαίνω όμως το εξής. Βρισκόμαστε στο 2023 και τα επιχειρήματα που ακούγονται από την αντιπολίτευση είναι επιχειρήματα που ακουγόταν πριν το 2015. Σας θυμίζω λοιπόν ότι, γιατί μιλήσατε για το 2013-2014 για τις απολύσεις. Λοιπόν, σας θυμίζω ότι εκείνη την εποχή εσείς σκίσατε τα μνημόνια και είχατε τα λεφτόδεντρα. Ήρθατε στη συνέχεια, ψηφίσατε και φέρατε το τρίτο αχρίαστο μνημόνιο, το πιο δυσβάσταχτο, φέρατε τον νόμο Κατρούγκαλου που κατακριούργησε τις συντάξεις και ο κόσμος σας απορρίπτει ακόμα και αυτή τη στιγμή για τη δική σας διακυβέρνηση 15-19. Περίμενα να πείτε κάτι για τη δική σας διακυβέρνηση τότε. Περίμενα να ακούσω κάποια πράγματα για το τι θα προτίθετε να κάνει στην κυβέρνηση το ΣΥΡΙΖΑ την επόμενη μέρα. Είχατε όλο το χρόνο στην αξιωματική αντιπολίτευση από το 19 μέχρι το 23 και θέσεις να διατυπώσετε και πρόγραμμα να φτιάξετε. Έρχεστε τώρα 19 μέρες πριν από τις εκλογές, τελευταία στιγμή, να παρουσιάσετε το πρόγραμμά σας. Εμείς θα το δούμε και θα σας κάνουμε συγκεκριμένη και τεκμηριωμένη κριτική πάνω στο δικό σας πρόγραμμα. Ναι, για το δικό μας πρόγραμμα, το παρουσίασε πριν από 10 μέρες ο Πρωθυπουργός. Ο Πρωθυπουργός λέμε το εξής. Δείξαμε για την επόμενη τετραετία ένα πρόγραμμα το οποίο είναι κοστολογημένο, συγκεκριμένο και το μεγάλο μας και το δυνατό μας χαρτί για αυτό το πρόγραμμα δεν είναι, είναι μόνο το περιεχόμενο του, είναι και το εξής. Είναι η αξιοπιστία η οποία φτιάξαμε και χτίσαμε από το 19 μέχρι το 23. Εξηγούμε πολύ συγκεκριμένα. Έχω μια απορία όμως, κύριε Υπουργέ. Είπαμε το 2019 μια σειρά... Από, έχω μια από απορία, κύριε Υπουργέ, μας ακούτε. Αυτές τις προεκλογικές εξαγγελίες κύριε Υπουργέ, τις υλοποιήσαμε στο 95%. Σας μας ακούτε. Εγώ έχω μια απορία. Λέτε πράγματα τα οποία είναι καλά στο πρόγραμμά σας. Λέει και ο ΣΥΡΙΖΑ πράγματα τα οποία είναι καλά για τους εργαζόμενους. Αναρωτιέμαι γιατί το δικό σας πρόγραμμα είναι ελάφριστο για τους εργαζόμενους, ενώ το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ είναι μνημόνιο όταν το λέτε. Αφήστε με να του δώσω μια απάντηση, αν μου επιτρέπετε. Να απαντήσω αυτό. Να απαντήσω αυτό. Ο κύριος Μπελαβίλας. Εσείς απαντήσετε, κύριε Υπουργέ. Το δικό μας πρόγραμμα είναι καλό διότι είναι ένα πρόγραμμα αξιόπιστο. Όπως το 19, ό,τι είπαμε το 23 το κάναμε, το υλοποιήσαμε στην κυριολεξία, μειώσαμε 50 φόρους. Είπαμε θα μειώσουμε τη φορολογία. Μειώσαμε 50 φόρους. Είπαμε θα ενισχύσουμε την απασχόληση. Μειώθηκε κατά 6 μονάδες η ενεργία στη χώρα. Είχαμε 7 δις είναι οι φόροι που μειώθηκαν. 7 δις λιγότερους φόρους πληρώνουν οι Έλληνες πολίτες. Ωραία. Λοιπόν, όχι η κουρσουαζία, όχι η κουρσουαζία, όχι η κουρσουαζία. Κύριε Υπουργέ. Η μικρή και η μεσαία τάξη. Αυτός που πάει στο σούπερ μάρκετ και δεν μπορεί να αγοράσει όλα όσα θέλει, όσα επιθυμεί. Διότι το ξέρουμε. Κύριε Υπουργέ, το κατάλαβα. Φέραμε τα μνημόνια, αν δεν κάνω λάθος. Προσλήψεις στην παιδεία, 24.000 κύριε Υπουργέ, φέραμε τα μνημόνια τα οποία εσείς είχατε διώξει, αν κατάλαβα καλά. 24.000 διορισμούς. Λοιπόν, εντάξει, μπορεί να αφήσατε να πω δύο λόγια. Φέραμε τα μνημόνια, εμείς τα οποία εσείς είχατε. Χθες το βράδυ, επειδή είστε και εσείς πανεπιστημιακός, κάθισα να κάνω το μάθημά μου και ετοίμασα τα σκονάκια μου. Δεν πήρα την τεκμηρίωση του κόμματος. Όμως επειδή στο non-paper που έχετε στα χέρια σας θα αρχίσετε να λέτε φέρατε το μνημόνιο, κατέβασα τα στοιχεία του ΑΣΑ. Κατέβασα τα στοιχεία της Eurostat. Λοιπόν, το ΑΣΑ. Κύριε Υπουργέ, εδώ είναι η καμπύλη. Από το 2008 μέχρι το 2019. Η καμπύλη δείχνει να πέφτει. Είναι η ανεργία που πέφτει. Εδώ πέρα είναι τα νούμερα της εκτείναξης του χρέους. Η εποχή σας και η εποχή μας. Ο τριπλασιασμός στην εποχή σας
και οι πτώσεις στα θεροποίησης. Για ποια εποχή μιλάτε? Η ανεργία. Μπορώ να σας το πω αναλυτικά. Όχι, ανεργία. Συνεχίζουμε να βρισκόμαστε. Μήπως μιλάτε πριν το 2014. Το 2022 στην ψηλότερη θέση στους νέους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή είναι η Ελλάδα. Αυτό είναι ο μέσος ευρωπαϊκός όρος. Την ώρα που παραλάβα την κυβέρνηση, τυνάχτηκε, το βλέπετε, εδώ είναι η διακυβέρνηση Μητσοτάκη, συνεχίζει να πέφτει. Πέφτει, ναι. Συνεχίζει όμως τους νέους να είναι υψηλότατοι και επίσης στις συντάξεις, επειδή προσπαθώ να καταλάβω τι διάλογο έχει συμβεί με τον νόμο Κατρούγκαλου. Λοιπόν, πού είναι αυτό το φοβερό πρόβλημα του νόμου? Λοιπόν, 15 δις μειώσατε τις συντάξεις, κύριε Υπουργέ, έναντι 2,4 δις που τις μείωσε ΣΥΡΙΖΑ. Τελεία. Αυτή είναι η αλήθεια. Υποχρεωμένος από τις δεσμεύσεις που η κυβέρνηση Σαμαρά είχε κάνει. Και εκεί σταμάτησε. 15 δις τώρα. 45 δις μειωθήκανε. 45 δις μειωθήκανε συντάξεις κατά την περίοδο για κυβέρνηση της Δημοκρατίας. Αυτό στην τηλεόραση δεν μπορούν να ελέγχουν. Μέχρι το 15 έχω ένα τίτλο. Ακούστε με. Έχω ένα τίτλο πανεπιστημιακό. Έχω ένα τίτλο πανεπιστημιακό. Το πιστεύω, αλλά το θέμα είναι δεν καταλαβαίνει τηλεθεατής τώρα. Είναι εδώ λοιπόν. Πάντως ο ΣΑ, συγγνώμη και όλα, ένα στοιχείο. Ο ΣΑ για παράδειγμα, και πρέπει να απαντηθεί αυτό. Τα θέλετε. Ο ΣΑ έβγαλε τα στοιχεία για τους μισθούς παγκοσμίως. Ξέρετε ότι η Ελλάδα έχει την τρίτη χειρότερη επίδοση. Έχει 7,5% μείωση στους πραγματικούς. Τη δεύτερη χειρότερη επίδοση. Τρίτη χειρότερη. Καλείστε τον ΟΣΑ όμως όπου σας συμφέρει. Γιατί? Γιατί όταν σου λέει ότι είναι τρίτη Ελλάδα σε ανάπτυξη, λέτε σιγά το θέμα. Δεν το λέει ΟΣΑ, το λένε διεθνείς οργανισμοί. Νίκο, αυτό είναι Eurostat, δεν είναι ΟΣΑ. Αυτό είναι Eurostat. Λέει και για μένα. Αλλά καλύτερα στοιχεία. Αλλά συγγνώμη, η ανάπτυξη, τι να την κάνω εγώ την ανάπτυξη, άμα έχω 7,5% πραγματικά μικρότερο μισθό. Για την κάνει την ανάπτυξη. Να πάμε σε ύφεση λοιπόν. 7,5% λιγότερο. Να πάμε σε ύφεση. Α, σα πω ένα παράδειγμα. Συγγνώμη, αν μου επιτρέπετε, έχουμε διαφορετικό οικονομικό περιβάλλον. Έχουμε το Ταμείο Ανάκαμψης, έχουμε διαφορετικές συνθήκες κάτω από τον κορονοϊό. Οπότε δεν μπορεί να αρνηθεί κανείς ότι η στήριξη της οικονομίας της Ελλάδας είναι σε πολύ θετικό πρόσημο έναντι άλλων εποχών. Οπότε σε αυτό το περιβάλλον δεν μπορεί να πει κανείς για την ανεργία, δεν μπορεί να πει κανείς ότι η Ελλάδα βρίσκεται σε μια μίζερη οικονομική κατάσταση. Όλες οι χώρες του ΟΣΑ ανεβάζουν λίγο τους μισθούς για διάφορους λόγους λοιπόν. Αφήστε με να τελειώσω ένα λεπτό. Για διάφορους λόγους, εξωγενείς ίσως και όχι εσωγενής, η ελληνική οικονομία πάει καλύτερα από ό,τι πήγαινε τα προηγούμενα χρόνια. Να σας πω ένα παράδειγμα. Έτσι. Το ξέρω πολύ είναι καλά. Διαφορετικό. Να σας το πω ένα παράδειγμα. Έχουμε ανάπτυξη. Την πόλη μου στον Πειραιά έχουμε ανάπτυξη. Την πόλη μου στον Πειραιά έχουμε ανάπτυξη. Να την περιγράψω. Έχουμε δηλαδή μεγάλα έργα τα οποία ολοκληρώθηκαν ευτυχώς. Να μπούμε και στην επενδυτική βαθμίδα. Κύριε Στήλιο, δεν ακούγεστε. Μισό λεπτό. Θα σας δώσουμε τον λόγο. Κύριε Στήλιο, παρακαλώ. Θα σας δώσουμε τον λόγο. Λέω λοιπόν ότι στον Πειραιά έχουμε μία ατμομηχανή που είναι το λιμάνι, το οποίο δουλεύει. Ανεξάρτητα αν υπήρχε ή δεν υπήρχε. Και γύρω από αυτό μια παραλυμένη οικονομία. Το αποτύπωμα στην κοινωνία της πόλης είναι μηδενικό. Δεν το γνωρίζω. Το γνωρίζω εγώ. Μου φαίνεται λίγο ακραίο. Όχι, δεν σας πει να μην σας φαίνεται καθόλου. Γιατί σίγουρα θα υπάρχουν περισσότερες θέσεις εργασίας. Ακούστε κάτι. Δεν γνωρίζετε το ένα, δεν γνωρίζετε το άλλο. Αλλιώς θα μιλάμε. Όχι, δέχομαι αυτό που λέτε. Αλλά μου φαίνεται λίγο ακραίο. Λέω την άποψη. Τριών γενεών επικεφαλής της αντιπολίτευσης στον Πειραιά, καθηγητής που δουλεύω στις μελέτες του Πειραιά. 20 χρόνια τουλάχιστον. Όταν σας το λέω, να τα ακούσετε. Τα μαγαζιά του Πειραιά δεν λειτουργούν, ας πούμε. Να τα ακούσετε. Λέω λοιπόν το αποτύπωμα, το οικονομικό αποτύπωμα από την κρουαζιέρα, από το εμπόριο το οποίο έχει τη μετέπειτα. Δεν την κάνουμε την κρουαζιέρα. Το οποίο με την Κόσκο έχουμε πρόβλημα. Το συμβούλιο συμβαίνει. Να μην τη φέρουμε. Όχι. Αλλά να πάρουμε. Από αυτό να πάρουμε το όφελος. Αυτό είναι το στοίχημα. Για να πάρει το όφελος λοιπόν. Για να πάρει το όφελος. Πρέπει να δημιουργήσεις ρυθμιστικές και υποδομές. Πολλές υποδομές για να το πάρεις. Αλλιώς θα το πάρεις το τρώει Κόσκο, δεν τρώμε εμείς. Χιλιάδες άνθρωποι στον Πειραιά. Τρώει το real estate, δεν τρώμε εμείς. Για τον Πειραιά που είναι και θέμα τοπικής αυτοδιοίκησης. Εκτινάχθηκαν οι αντικειμενικές αξίες στα ταμεία, από το real estate. Και έχεις μια γκαρσονιέρα και φαίνεται σαν να μένεις στο Κολονάκι. Και χάνεις το επίδομα. Ελάτε κύριε Στήλιο, απαντήστε. Λοιπόν. Να απαντήσει και ο κύριος Στήλιος. Να του διαβάσω κάποια μηνύματα από το λαό εδώ πέρα. Ελάτε κύριε Στήλιο. Τα πράγματα είναι απλά. Τα πράγματα είναι απλά. Τα προβλήματα υπάρχουν, είναι εδώ. Και γι' αυτό το λόγο έχουμε ρόλο όλοι εμείς να προσπαθούμε να λύσουμε αυτά τα προβλήματα και να πάμε τη χώρα μπροστά. Η συγκεκριμένη κυβέρνηση λοιπόν για να στηρίξει τους εργαζόμενους
Είχε πει προεκλογικά το 2019 ότι θα αυξήσω τον κατώτατο μισθό από τα 650 ευρώ στα 720. Καθαρό όμως είναι 630, κύριε Υπουργέ, δεν είναι 780. Εντάξει. Πήγε στα 780. Τι παίρνει στην τσέπη του κάθε εργαζόμενο και κάθε πολίτη, θα μιλάμε. Μιλήσαμε για περικοπέ. Και 50.000 το μήνα να παίρνει στην τσέπη του 600 ευρώ. Ακουστεί, Γιάννη μου, σε παρακαλώ. Λοιπόν, αυτή η κυβέρνηση αύξησε τις συντάξεις για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια που ήμασταν στα μνημόνια. Οι οποίες χιλιάδες δεν έχουν μια πραγματικότητα στη χώρα. Δεν μπορεί να την αρνηθεί κανένας. Φτάσαμε στο χείλος της κρεοκοπίας. Με τις θυσίες του ελληνικού λαού και με το πολιτικό σθένος όλων των κομμάτων στην Βουλή, των πολιτικών κομμάτων στη Βουλή της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ, και ο ΣΥΡΙΖΑ πήρε ένα μεγάλο φορτίο. Φτάσαμε μετά το 2019 να μιλάμε. Για να λέμε ότι η χώρα αυτή πλέον μπορεί να έχει πολύ καλές και πολύ θετικές επιδόσεις. Και οι επιδόσεις της χώρας μας επιβραβεύονται από όλους τους διεθνούς οίκους και από τον ΟΣΑ και από μια σειρά άλλους οίκους. Πρόσφατα είχαμε μια επιπλέον αναβάθμιση στην ελληνική οικονομία και αυτές οι επιδόσεις είναι που μας έχουν δώσει τη δυνατότητα απέναντι στις εξωγενείς κρίσεις που υπάρχουν και είναι εδώ, η ενεργειακή κρίση, η υγειονομική, η κρίση στον πληθωρισμό, η αύξηση στις τιμές, κανένας δεν λέει ότι δεν υπάρχουν. Εμείς λέμε ότι είναι εδώ και ερχόμαστε να δώσουμε συγκεκριμένες... Τα τρόφιμα γιατί δεν ανεβαίνουν συνεχώς, μου, αν πείτε Υπουργέ που είστε και αγροτικό, αυτό. Τι γίνεται με τα τρόφιμα, ρε παιδί μου. Ο πληθωρισμός πάει στο 4, στο 5% γενικώς, τα τρόφιμα είναι στο 20, στο 15, ας πούμε. Τι θα γίνει, και από αυτές τα υπουργά που έλεγε θα συνεχίσει. Τι συμβαίνει με το τρόφιμο. Είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Ήθελα να ξέρετε το εξής, ότι η αύξηση δεν έχει γίνει στην παραγωγή, δεν έχει γίνει δηλαδή έξω στο χωράφι, στο πτηνοτρόφο. Εκεί έχουμε καταφέρει με τις έκτακτες ενισχύσεις που έχουμε δώσει στους παραγωγούς και στους πτηνοτρόφους, με τα βοηθήματα, με την ενίσχυση στοχευμένα και εξειδικευμένες έτσι, κατηγορίες παραγωγής, έχουμε καταφέρει να κρατήσουμε χαμηλά όλο το κόστος του παραγωγού. Έχουμε καταφέρει, κύριε Υπουργέ, το ένα, έχουμε καταφέρει το άλλο. Είστε υποψήφιος σε μια περιοχή εκεί στην Άρτα. Όταν περιοδεύετε, κύριε Υπουργέ, μιλάτε με τους κατοίκους εκεί της περιοχής σας. Μιλάτε με τους δημοφόρους σας. Μιλάτε με τους συντοπίτες σας. Ποια είναι τα προβλήματα, αφού γράψετε τα προβλήματα, τα μεταφέρετε στη Βουλή. Τα καταγράφετε, κύριε Υπουργέ, να δείτε τι γίνεται στην περιφέρεια που είναι εγκαταλελειμμένη και ιατρικά και παιδεία και κέντρα υγείας και τα πάντα. Τα έχετε εντοπίσει αυτά, κύριε Υπουργέ μου. Το να βγαίνουμε και να λέμε ότι όλα προσπαθούμε από το 2007 από τον Καραμαλή που χρεοκόπησε η χώρα και ο κύριος Καραμαλής με επιστολή στον Χριστοφοράκο. Ορίστε, κύριε Καπουράκη, μπορείτε να διαβάσετε. Ζητούσε ο κύριος Καραμαλής λεφτά από τον Χριστοφοράκο. Ο οποίος Χριστοφοράκο πήρε τα δισεκατομμύρια μαζί με άλλους με τη Νέα Δημοκρατία και φτάσατε κάνα τεμπίνες και κότερα και ο ελληνικός λαός πεινάει και φοβάται. Και εδώ μου στέλνουν μηνύματα, κύριε Υπουργέ. Από την περιφέρεια. Τα λοιπάσματα στους αγρότες έχουν ανέβει 300%. Οι ελιές αυτή τη στιγμή πολλούνται 40 με 50 λεπτά το κιλό. Πώς βοηθάτε, λέει, τον αγρότη και με ποιες επιδοτήσεις, κύριε Υπουργέ, μιλάει ο ελληνικός λαός. Λοιπόν, κάνει όλα όμορφα και ωραία. Να απαντήσει. Ο ελληνικός λαός πεινάει. Ο ελληνικός λαός από το πρωί μέχρι το βράδυ δεν ξέρει καν να πληρώσει τους λογαριασμούς. Και όχι μέχρι το 15 του μήνα θα έχει κάτι άλλο. Έχει δίκιο σε αυτό που σας έλεγα. Λοιπόν, ελάτε, απαντήστε σε αυτό για να πάμε και στον κύριο Βλαβή. Η πραγματικότητα που περιέγραψε ο αγρότης στο μήνυμα είναι αυτό το οποίο λέω και εγώ και συμφωνώ μαζί του. Οι τιμές στο χωράφιο, οι τιμές στον παραγωγό είναι χαμηλές. Και έχουμε αυτό το πρόβλημα που λέτε. Τόσα δισεκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης, κύριε Υπουργέ. Πού πάνε αυτά τα λεφτά, κύριε Υπουργέ, σε φίλες και σε κότερα. Στη Λακωνία πετάξαν τη σοδιά. Στη Λακωνία πετάξαν τη σοδιά τα πορτοκάλια. Δεν συμφέρει να μαθεύσουν. Το ξέρεις. Αυτό σας λέω. Στην Καβάλα πετάξαν κλείνει την παραγωγή. Σας λέω λοιπόν ότι έχουμε μια στρέβλωση, η οποία ενώ έχουμε χαμηλές τιμές στον παραγωγό, στηρίζουμε εμείς τον παραγωγό. Έχουμε χαμηλές τιμές στον παραγωγό. Είναι μπάχαλο, από εκεί, αυτό είναι μπάχαλο. Όπως είναι ο Παναγιώτης και η παραγωγή να μην ήρθαμε. Ήρθαμε λοιπόν με μια σειρά από αποφάσεις και είπαμε. Εγώ πληρώνω 2 ευρώ τη βενζίνη. Υποχρεωτική καταγραφή των αποθεμάτων. Πληρώνω το γάλα ακριβά. Αυτά ξέρω. Όχι γνωστά.
πρόστιμα όπου υπάρχει εσκοκέρδεια. Και το πληρώνει ο πολίτη στον τόπο για 500 ευρώ το μήνα. Το πληρώνει οι βουλευτάδε των 10.000 το μήνα. Τη σύγκριση μισθού. Τη σύγκριση φέρνει μετά στον ΟΖΑ. Όχι, διότι αν μου έχει πέσει. Το λέει ο γιο μου το λέει το σούπερ μάρκετ. Δεν ξέρω τι πληρώνω. Δεν ξέρω πότε τερματίζει ο μισθός του πανεπιστημιακού. Βεβαίως ξέρεις. Δεν ξέρω ότι δεν μπορώ να στείλω στο παιδί μου και αυτό που πρέπει στο εγγόνι μου. Στο εγγόνι μου κάτι, κάτι για να το μισθός που έχει φτάσει ρε παιδιά και σήμερα. Για αυτό το βενζίνη βάζω. Αλλά μην είναι μεγάλο ο Σά έρχεται και επιβεβαιώνει αυτή την ιστορία. Τι λέει. Γι' αυτό όταν λέω ότι ο πραγματικός μισθός πέφτει, είμαστε στη δεύτερη χώρα που πέφτει, προφανώς δεν πρέπει. Είπαμε ότι στην επόμενη προτεραιότητα... Μισό λεπτό, Υπουργέ μου. Δύο λεπτά, γιατί δεν διάβασα το πρόγραμμά σας. Εντάξει, δεν είναι αυτό, αλλά βάστε. Λέτε, θα γίνονται αυξήσεις μισθών κάθε χρόνο ανάλογα με τον πληθωρισμό. Το συνετήσιο πληθωρισμό. Είναι η επαναφορά του μέτρου του Ανδρέα Παπαδρέου. Μπράβο, όχι, δεν είναι αυτόματη. Αυτό είναι. Του Παπαδρέου ήταν ανά τρεις μήνες. Μια ελεγχόμενη... Λοιπόν, ο πληθωρισμός με βάση τη ρυθμιστική αρχή που γίνει για προχθές είναι 4,5. 2,5, 2. Αθροιστικά είναι 9,5% για 4 χρόνια. Αυτή την αύξηση θα δώσετε. Δεν είναι όχι. Τόσο. Είναι πώς δεν είναι. Αφού δείτε τα στοιχεία. Μα ο ετήσιος πέσει. Δεν λέτε την αύξηση των τροφίμων στον πληθωρισμό. Λέτε τον πληθωρισμό. Ο πληθωρισμός είναι 4,5. Ο πληθωρισμός το 2021 ήταν γύρω στο 9,5%. Το 2022 είναι 4,5. Συνολικά. 4,5 ήταν η αύξησή σας. Όχι, δεν καταλαβες. Στο βασικό. Να απαντήσω. Έχουμε μεγέθη. Έχουμε μεγέθη πληθωρισμού. Έχουμε μεγέθη των ειδών πρώτης ανάγκης. Έχουμε μεγέθη της ενίσχυσης των αδύνατων. Okay. Έχουμε μεγέθη, και για αυτό το πρόγραμμα 51 σελίδες, διαβάστε το κύριε Υπουργέ. Έχουμε μεγέθη τα οποία ορίζουν ουσιαστικά όλη την ομπρέλα της φτώχειας. Όλη την ομπρέλα του κινδύνου της κοινωνίας που αυτή τη στιγμή βρίσκεται μέσα του. Αυτά τα μεγέθη, συνδυασμένα από τις συντάξεις μέχρι τον πληθωρισμό, από την αυτόματη αναπροσαρμογή, ένα εξάμηνο ή ένα χρόνο ή ένα τρίμηνο ή όποτε χρειαστεί, σε συνδυασμό. Όχι, δεν λέει το πρόγραμμα. Σε συνδυασμό, θα σα πω τι λέει το πρόγραμμα. Με κόστος 5,5 δισεκατομμύρια και όχι 150 που λέει η Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία το χρόνο, αυτό είναι το ρεαλιστικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Να σα πω κάτι. Για την αύξηση των μισθών, το μισό να καταφέρουμε να εφαρμόσουμε, σώθηκε ο κόσμος. Με 4,5. Το μισό πρόγραμμα από αυτά που λέμε να καταφέρουμε. Α, το ίδιο. Το μισό πάμε πάλι σε τη Θεσσαλονίκη που λέγαμε το 10% άκουμε, αν καταφέρουμε να συντάξει. Όχι, όχι. Λέω, αυτό... τα μισά αν εφαρμοστούν ή τα μισά αν πάρει ο Μητσοτάκης από αυτά που λέμε και τα εφαρμόσει, σώθηκε ο κόσμος. Πάντως για να διευκολυνώ τη συζήτηση. Ναι. Πόσο έχει αυξηθεί και νομίζω όλος ο κόσμος χρειάζεται απάντηση. Ο κατώτατος έχει αυξηθεί. Όσο έχει αυξηθεί. Okay. Εντάξει, αν ήταν πολύ ή λίγο, θα το κρίνουμε. Σωστό. Πόσο έχει αυξηθεί όμως εκείνου ο οποίος είναι, για παράδειγμα, στα 1.000 ευρώ όλα αυτά τα χρόνια. Έχει αυξηθεί ο μισθός του. Ο μέσος μισθός είναι 1.000 αυτό. Όχι, δεν έχει αυξηθεί πολύ. Εκεί είναι λοιπόν πολύ μεγάλο ζήτημα. Ναι, αλλά το πρόγραμμα μας δεν λέει σε αυτό τίποτα. Και αυτό λοιπόν το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι θα φέρει αναπροσαρμογή και θα φέρουν και τριετίε. Το Παζόπουλο βέβαια λέει 150.000 κοινωνικέ κατοικίε για νέου με χαμηλό ενίκιο. Εσεί κύριε Στήλιο, αξιοποιήσαμε υπέρσι από την Κίνα. Τι τριετίε θα τι εφαρμόσετε, κύριε Στήλιο. Τι τριετίε θα τι εφαρμόσετε. Το πρόγραμμα τη κοινωνική ανάπτυξη. Να απαντήσει κιόλα, παιδιά. Τι τριετίε θα τι εφαρμόσετε. Λοιπόν, έχουμε πει ότι. Γιατί αφορά του ιδιωτικού υπαλλήλου αυτό. Γιατί 1.500 ευρώ που λέει στην τετραετία ο πρωθυπουργό μέσω όρο, χωρί τριετίε πώ θα γίνει. Λοιπόν, τι έχουμε πει εμείς. Εμείς λέμε ότι είμαστε αξιόπιστοι, διότι ό,τι είπαμε το κάναμε και λέμε τώρα για την επόμενη τετραετία, για τα προβλήματα που υπάρχουν και τα παραδεχόμαστε και εμείς, θα αυξήσουμε την επόμενη τετραετία στον δημόσιο και στον ιδιωτικό του τομέα τους μισθούς. Και θα αυξηθούν και οι συντάξεις. Αυτό θα γίνει διότι έχουμε μια οικονομία η οποία βρίσκεται σε ανάκαμψη, που όλοι την επιθυμούμε και τη θέλουμε την ανάκαμψη και την ανάπτυξη. Θα αποκτήσουμε και την κεντρική βαθμίδα και μπορούμε να υλοποιήσουμε αυτά κύριε τα οποία υπουργέ, αυτές οι παραχολογίες, οι οποίες είναι παλαιοκομματικής αντίληψης, έχουν σβήσει. Δεν πείτε το Έλληνας πολίτης με παραχολογίες σήμερα και αυτή, οι οποίες δεν τις έχετε μέχρι τώρα 4 χρόνια. Κύριε Υπουργέ, λοιπόν, το πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ, ακούετε, αξιοπρεπής αμοιβές, βαρέα και αρτιγινά, σύγχρονα δημόσια νοσοκομεία χωρίς έλλειψη προσωπικού, 120 δόσεις για οφειλές εφορία, ακούστε κύριε Υπουργέ, 120 δόσεις για οφειλές εφορία και εύκα, προστασία της κυρίας κατοικίας των δανειοληπτών,
μείωση του ΦΠΑ στα βασικά είδη διατροφής, μείωση της φορολογίας, μείωση του κόστου παραγωγής, προστασία της αγροτικής γης από πληθυσμό. Ακούτε κύριε Υπουργέ, δεν ακούγεται κανένα. Μα δεν ακούγεστε τώρα, σταματήστε να ακούγεται κανένα. Ακούστε και κανένα άλλο. Μισό λεπτό. Για την χρεοκοπία δεν μιλάτε. Για να πάει κάποιο στο ειδικό δικαστήριο για την χρεοκοπία δεν μιλάτε. Για τη συντάξη δεν μιλάτε. Για τον ελληνικό λαό, ο οποίο μαστίζεται και γονατίζει από το πρωί το βράδυ, δεν μιλάτε. Για την περιφέρεια που έχει ρημώσει και δεν υπάρχει καμία παραγωγή. Γιατί είναι παροχολογία αυτά που λένε οι άλλοι, τούτη εδώ και εκεί και δεν είναι παροχολογία. Που δίνει 150.000 διαμέρισματα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αυτό δεν είναι παροχολογία. Αυτό είναι το πρόγραμμα το οποίο θα εφαρμοστεί. Εδώ οι παροχολογίε έχουν 20.000 φορέ και δεν είναι. Αυτό ακούγεται για πρώτη φορά. Δεν ακουγόμαστε. Σας παρακαλώ, Γιάννη, σε παρακαλώ. Έλα ρε παιδιά. Γιάννη, το έχεις κάνει είναι αρένα, προσβολή στον κόσμο. Το έχεις κάνει αρένα. Σας παρακαλώ πολύ να βάλουμε μια τάξη. Είναι προσβολή στον κόσμο. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, η κοινωνική στέγη. Δεν ακούγεται κανένα. Να σταματήσει λίγο ο Στάθημο, κύριο Υπουργό. Κάτσε ρε Γιάννη, περίμενα να ακούσουμε κανέναν άλλον. Μισό λεπτό, κύριε Στήλιο. Μισό λεπτό. Κύριε Στήλιο, ακούστε με, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, κύριε Στήλιο. Σας παρακαλώ. Η κοινωνική στέγη. Να σεβαστούμε τον κόσμο, να καταλαβαίνει τι λέμε. Ξανά ήρεμα. Η κοινωνική στέγη, το πρόβλημα της στέγης, το οποίο έθεσε ο Γιάννης ο Κανελάκης, είναι σοβαρότατο. Έτσι. Εξαφανίστηκε. Καταργήθηκε ο οργανισμός εργατικής κατοικίας. Σταμάτησαν οι φοιτητικές εστίες. Δεν προχώρησαν τα προγράμματα τα οποία είχαν ετοιμαστεί για την αναβάθμισή τους. Και αυτό αφορά και τους νέους, αφορά και τους ευάλωτους, αφορά και τα πανεπιστήμια. Έτσι. Το ότι τα παιδιά πληρώνουν χρυσάφι. Για να μείνουν σε γκαρσονιέρες της πλάκας. Πανάκριβες στις πανεπιστημίου πόλεις. Μπορείς φοιτητικές εστίες. Το ότι δεν μπορούν να πάνε στη Θεσσαλονίκη. Γιάννη, σταμάτα να μιλήσω. Δεν σε έχω διακόψει. Το ότι δεν μπορούν να πάνε στις περιφερειακές σχολές γιατί δεν έχουν δυνατότητα να πληρώσουν. Ή το ότι μία μητέρα με παιδί πρέπει να δίνει το 70% του μισθού της, όποιου είναι αυτού, για να πληρώσει το διαμέρισμά της, είναι ένα τρομερό κοινωνικό πρόβλημα. Λοιπόν, αυτό λοιπόν, επομένως που ναι, θέλει. Ναι, άκουσε εδώ, γυναίκα μου, άκουσε τώρα. Για να είμαστε συνεργασίες λίγο επειδή, μετά. Επειδή βάζετε μια βεντάλια τεράστια. Όλο το πρόγραμμα της κοινωνίας. Ναι, τι λέτε αυτό. Και εγώ θα ήθελα να είμαι νέος, όμορφος, πλούσιος. Έχουμε, κύριε με, λοιπόν, αιωνίος, για να μην γεράσω, δεν γίνεται. Δεν μιλάω για πλούτο, δεν γίνεται. Δηλαδή, όχι, δεν μιλάω για στέγη για τους ανθρώπους. Πολύ εύκολα βάζω και εγώ ένα πρόγραμμα κάτω και λέω θέλω μια κοινωνία διαφορετική. Ωραία, μεγάλη αυτό και τούτο έσχο και αυτό. Έσχο και είναι και τ' άλλο. Εδώ θέλουμε πρακτικά πράγματα. Δηλαδή θέλουμε σε μια τρατεία. Με εντολή της Εύη Τσαχτιόγλου τότε, ναι. βρήκαμε 10.000 ακίνητα των ασφαλιστικών ταμείων σε όλη την Ελλάδα νεκρά. Ναι. 250, στο 250 στην Αθήνα. Ναι. Και... τα βάλαμε μπροστά. Τι μπροστά. Πού τα χρησιμοποιείτε για κανένα. Βεβαίως. Επειδή ξέρω. Βεβαίως. Κανένα. Το Εσπέρια, κανένα. Η Κανάρη. Τι μου λέτε τώρα. Τι μου λέτε τώρα. Το πρόγραμμα κινήτων το οποίο καταφέραμε να το συνέχισε η Νέα Δημοκρατία. Το συνέχισε μόνο εκεί που πηγαίνουν για ιδιώτες. Δεν το συνέχισε εκεί που θα υπήρχαν προγράμματα τα οποία είχαν κοινωνική ελάφρυνση. Είναι μια ασφαλής αξιοποίηση με κοινωνικό και οικονομικό πρόσημο των κεφαλαίων της περιουσίας των ταμείων. Μακάρι τα δημόσια ακίνητα. Να πάνε τα δημόσια ακίνητα μαζί με ιδιώτες να φτιάξουν ένα ξενοδοχείο. Τεράστιος πλούτος. Εκεί λοιπόν μπορείς να διαλέξεις τα ξενοδοχεία σαν το Αμπασαντέρ να ξαναγίνουν ξενοδοχεία ή εστία. Το Εσπέρια. Εγώ δεν νομίζω ότι είναι ταξικό το ζήτημα. Ναι, καταλαβαίνω πολύ το τι λέτε. Αλλά αυτό είναι ζήτημα διαχείριση. Όχι για διαχείριση. Είναι για Νέα Δημοκρατία. Όταν εγκαταλείπει έναν τρόπο 10.000 δημόσια κινητά, σημαίνει ότι θε να τα σφάξει. Μα έχετε πολύ το δίκιο. Δεν το συζητώ. Αλλά είσαι κακό διαχειριστή. Δεν είναι θέμα ΣΥΡΙΖΑ Νέα Δημοκρατία. Είναι θέμα διαχείριση φορέα. Αν πάνε σε έναν τέτοιο φορέα για τι φοιτητικέ εστίε, α πούμε, ικανοί άνθρωποι θα το κάνουν. Όταν λοιπόν ο υπουργό του ΣΥΡΙΖΑ δίνει εντολή να αξιοποιηθούν. Και ΣΥΡΙΖΑ τι έγινε με τις φοιτητικές εστίες, ας πούμε. Προχώρησαν. Βαμβακουργία Βόλου. Να το απαντήσω. Βαμβακουργία Βόλου, ένα τεράστιο εργοστάσιο σαν τα λοιπάσματα της Δραπετσόνας. Το πήραμε από τον ΕΦΚΑ, το δώσαμε στο Πανεπιστήμιο, προχωράει η ολοκλήρωση των μελετών ευτυχώς, δεν σταμάτησε και γίνεται φοιτητικές εστίες. Βρήκατε φοιτητικές εστίες, κύριε Στήλιο, εσείς. Πού ξέρουμε, κύριε Στήλιο. Κάτι να πει. Πρόσφατα η κυβέρνηση, δια του Υπουργού του κυρίου Χατζηδάκη, ανακοίνωσε δύο προγράμματα τα οποία έρχονται ούτε να ένα δωμάτιο δεν έχετε δώσει φοιτητή, κύριε Υπουργέ. Ούτε ένα δωμάτιο δεν έχετε δώσει φοιτητή. Ζω στο Πολυτεχνείο και το ξέρω. Και εκενώσατε τη φοιτητική εστία. Καλώς την εκενώσατε. Καλώς την εκενώσατε και αυτοί οι άνθρωποι δεν είχαν που να παναμείνουν. Ποιοι το καταλάβατε. Λοιπόν, ακούστε λοιπόν, σας παρατρέπω στις ανακοινώσεις της κυβέρνησης για το πρόγραμμα σπίτι μου, που δίνει τη δυνατότητα στους νέους. Δεν ανήκει. Μα ήταν μέσα οι μαφιόζοι.
Ήταν οι ληστές οι Αλβανοί. Έκανε εκκλήσεις η Βρετανία επί 4 χρόνια. Μπείτε να τελειώνετε. Και δεν έμπαιναν. Και είναι έτοιμο το πρόγραμμα για τα πράγματα. Η Βρετανία δεν έκανε την έκκληση μόνο επί Νέας Δημοκρατίας, δεν την έκανε πριν. Δεν αστειεύομαι. Επί Γαβρόγλου βγήκαν τα χρήματα για την επισκευή. Α, για την επισκευή. Άλλο θέμα. Γιατί έπρεπε και οι άλλοι. Και επί Περιφέρειας Πατούλη σταμάτησε το έργο. Η διαλύση στο πώς λειτουργεί μια εστία, τι έγινε. Να απαντήσει λίγο. Ελάτε, κύριε Στήλιο. Δεν λειτουργεί το Πολυτεχνείο. Ελάτε, κύριε Στήλιο. Δεν ακούγεται όλοι. Σας παρακαλώ. Ελάτε, κύριε Στήλιο. Σπίτι μου και κάλυψη. Είναι τα δύο προγράμματα που ανακοινώθηκαν από την κυβέρνηση και το Υπουργείο Εργασίας, από τον Υπουργό τον κύριο Χατζηδάκη, που αφορά τους νέους μέχρι 39 χρονών και το κάλυψη αφορά νέους οι οποίοι δεν έχουν τη δυνατότητα να νοικιάσουν σπίτι και τους επιδοτεί, τους χρηματοδοτεί η κυβέρνηση για καλύπτοντάς τους τα έξοδα για το ενίκιο τους και το σπίτι τους. Και μιλάμε για τους νέους οι οποίοι έχουν πολύ χαμηλά και πολύ μικρά εισοδήματα. Άρα είμαστε πάντοτε ένα βήμα πιο μπροστά από αυτά τα οποία λέτε. Λοιπόν, ευτυχώς δεν τα κυβερνάτε για να τα εφαρμόσετε. Ήδη πάνω από 15 εκατομμύρια έχουν ζητήσει να μπουν, να χρηματοδοτηθούν από το πρόγραμμα Σπίτι μου. Ήδη έχουν ξεκινήσει οι αιτήσεις για το πρόγραμμα Κάλυψη που χρηματοδοτείς, επιδοτείς λοιπόν, το ενίκιο λοιπόν, για να λοιπόν, έχεις λοιπόν, χαμηλό ενίκιο για να μπορέσεις έλα, να καλύψεις αυτό το να πρόγραμα. Να απαντήσω λοιπόν, έλα, Γιάννη. Δεν φτάνουν, δεν φτάνουν, είμαι σίγουρος ότι δεν φτάνουν. Υπέρχεσαι το λαό θα κάνει. Δεν κάνει το λαό, το λαό θα κάνει. Το λαό θα κάνει. Λαϊκή δημοκρατία, με το λαό θα ψηφίσει. Για τα πανεπιστήμια, για τα πανεπιστήμια. Με ποιον πρωθυπουργό. Με τον πρωθυπουργό που θα επιλέξει ο ελληνικός λαός. Αυτό θα είναι ο πρωθυπουργός. Δεν τον επιλέγω εγώ. Και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας πρέπει να εκλέγεται και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας από το λαό. Πρέπει κάποια στιγμή να γίνει αυτή η μεταβίβαση. Συμφωνώ απολύτως. Από το λαό πρέπει να εκλέγονται ότι θα πει το βγάλουμε από τη Βουλή τον ένα, από το εκτελεστικό το άλλο, από τη Σύνοδο το άλλο. Αυτό που λέει τώρα αυτό είναι το μεγάλο μας πρόβλημα. Πρέπει λοιπόν και ο λαός να εκλέγεται από τον ελληνικό λαό. Αν ο λαός δώσει τριπλάσια δύναμη. Και ο λαός θα ψηφίσει δύο πρόσωπα ψηφίζει, τρία. Δεν ξέρω πώς θα ψηφίσει το Πασόκ, πάντως είναι έτοιμο. Ο αρχηγός του πρώτου κόμματος με το διψήφιο, το δυναμικό που θα πάρει το Πασόκ σήμερα με τον Νίκο Ανδρουλάκη και με την παρακαταθήκη του μεγάλου ηγέτη Ανδρέα Παπανδρέου, το Πασόκ πρέπει να χτυπήσει, να πετύχει ένα μεγάλο ποσοστό διψήφιο. Το αλλαγή τώρα το λέει ο Τσίπρας. Δεν ξέρω τι λέει ο Τσίπρας. Το λέει. Αλλαγή τώρα είναι ο Παπανδρέου και είναι του Πασόκ. Το αλλαγή το ο Τσίπρας. Μπορεί να θέλει να έρθει μαζί μας ο κύριος Τσίπρας στο Πασόκ. Δεν το ξέρεις καμιά φορά αυτό. Μπορεί να γίνει αύριο μια συνεργασία για πει παιδιά έρχομαι και εγώ με εσάς. Με αλλαγή, αλλαγή. Έλα στο Πασόκ κύριε Τσίπρα να κάνεις την αλλαγή. Από εκεί πέρα πρέπει ο ελληνικός λοιπόν να σκεφτεί ο ελληνικός λαός τι θα ψηφίσει και να ψηφίσει σοβαρά, να ψηφίσει λογικά για το μέλλον αυτού του τόπου, για την πρόοδο αυτού του τόπου, για το όραμα αυτού του τόπου, για την παιδεία. Για την υγεία, για τις εξωτερικές υποθέσεις που έχουμε, τα εξωτερικά προβλήματα τα οποία είναι σοβαρότατα και δεν υπάρχει συνοχή. Άλλος πάει από εδώ, άλλος πάει από εκεί και η Τουρκία και κάθε Τουρκία παραμονεύει. Και βλέπετε τι γίνεται λοιπόν με τις απειλές. Και πρέπει ο ελληνικός λαός να ψηφίσει σοβαρούς, έτοιμους ανθρώπους που θα μπουν μέσα λοιπόν, στο κοινοβούλιο. Λοιπόν, όχι, όχι παιδιά του κομματικού Σωλήνα, όχι παιδιά του κομματικού Σωλήνα και όχι των κατεστημένων και των ολιγαρχιών. Πρέπει να είναι λαϊκά παιδιά. Θα κάνετε κυβέρνηση με τη Νέα Δημοκρατία. Ο λαός εσύ το αποφύγεις. Εγώ θέλω το λαό να πει δημοκρατικά, προοδευτικά, με προοδευτική κυβέρνηση να προχωρήσει ο ελληνικός λαός. Να μην μείνουμε κυβέρνητοι, διότι να μένουμε κυβέρνητοι. Πηγαίνουμε σε νέα εκλογές και έξοδα δημιουργούνται και πολλά έξοδα γίνονται και ο ελληνικός λαός πεινάει. Και από τη στιγμή που είναι ο ελληνικός λαός, και εγώ πρότεινα μια φορά και γίνανε, σηκωθήκαν και φύγανε στην Ελλάδα, δεν ξέρω ποιοι ήταν. Όταν μπούμε στη Βουλή, όποιοι μπουν στη Βουλή, να προτείνουν λοιπόν ο μισθός των βουλευτών να μειωθεί κατά 30% και να φύγουν τα αυτοκίνητα, όπως είπε ο φίλος Μοτσίπρας. Από εκεί και πέρα το δημοκρατικό τόξο οφείλει να βγάλει κυβέρνηση. Μάλιστα. Αυτή είναι. Ο ΣΥΡΙΖΑ θα είναι δεύτερο κόμμα.
είναι η άποψη της Νέας Δημοκρατίας. Ότι θα είναι πρώτο κόμμα. Το δημοκρατικό είναι, το όξο έτσι όπως το λέτε. Η Νέα Δημοκρατία δεν είναι δημοκρατία. Είναι η άποψη. Να τελειώσω, να τελειώσω. Να τελειώσω. Παιδιά, δεν γίνεται. Η άποψη του κόσμου, η αίσθηση στις γειτονιές του Πειραιά που περπατάω, στην Αίγινα και στο Τσιρίγο Θάρσο. Στην... Ενώ δεν, δεν, πας, δεν έχεις θα πάτε, θα πάτε, ναι. Στην Αίγινα, στον Μπόρο προχθές, αλλά και στην Ευρυτανία που ήμουν την περασμένη εβδομάδα με τους φοιτητές μου, η αίσθηση είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, αν δεν είναι πρωτιά αυτή τη στιγμή, θα είναι στις επόμενες μέρες. Θα κάνουμε κυβέρνηση. Ωραία. Το μήνυμα απευθύνεται στο Κινάλ, απευθύνεται στο Κουκουέ, απευθύνεται στο Μέρα. Αυτό είναι το δημοκρατικό λοιπόν, τόξο. Την καλημέρα μας σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Πρέπει να κλείσουμε. Δυτικό τομέα. Δυτικό τομέα. Δυτικό τομέα. Κανελάκης δύναμη. Κανελάκης δύναμη. Ψηφίστε κανελάκη. Γυρίζοντας και μιλώντας με τους πολίτες, μου λένε το εξής. Ευτυχώς που αυτά τα τέσσερα χρόνια με τις κρίσεις που πέρασε η χώρα, στη διακυβέρνησή της ήταν ο Κυριάκος Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία. Και σας λέω ότι λοιπόν, η Δημοκρατία καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία να έχετε να είστε καλά. Και εσείς αγαπητοί συνάδελφοι, καλό αγώνα. Ευχαριστούμε παιδιά. Καλημέρα. Συντονίστε σε τρία σας δίνουμε. Θες ένα σύντονο σε τρία. Ναι. Εσύ δεν είσαι να μην υπάρχουν αμάξια. Δικό του να έχει, όχι. Να μην καταργηθούν τα αμάξια, εσύ δεν μας έλεγες. Ναι, εγώ τι σου είπα, θέλω αμάξι εγώ. Τι, ένα συντρέλι σε τρία σου λέω, δεν μου πες ναι. Άμα το αγοράζω μόνος μου, για μου το πω. Κυβέρνηση, κάθε κυβέρνηση, αυτά δεν το πουλάω. Δεν το πουλάω. Αυτά τα πείτε στους βουλευτάδες και στην κυβέρνηση. Αν εκλεγείς βουλευτής όμως, θα σου δω. Όχι, δεν θα πάρει, όχι, δεν θα πάρει. Όχι, θα καταργηθούν τα αυτοκίνητα και τις φορές. Και δωρές, και στο 14.800 συντρώνε σε τρία σου δίνουμε. Γιου, έκδοση γιου, 1.200 κυβικά, 17.500 η αξία του. 5,5 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα η κατανάλωσή του, εξαιρετικά χαμηλή. Φοβερό αμάξι. Πάρτε μέρος. Και πάρτε επίσης και δύο τυχεροί να διεκδικήσετε ένα σύγχρονο κλιματιστικό Green 9000 BTU από τη MyTherm, τη μεγάλη ελληνική βιομηχανία που συμμετέχει στο πρόγραμμα Ανακυκλώνω Αλλάζω Θερμοσύμφωνα. Διαθέτει όλες τις απαραίτητες πιστοποιήσεις. Μπείτε στο mytherm.gr και καλέστε τους ειδικούς της MyTherm 14.800 για να διεκδικήσετε λοιπόν, τα δύο κλιματιστικά. Αμέσως μετά, Κυριάκος Μητσοτάκης εδώ στο στούντιο. Εδώ έχει έρθει ο Πρωθυπουργός. Σε τρία λεπτά είμαστε εδώ με τη συνέντευξη του Πρωθυπουργού. Καλή σας μέρα. Λοιπόν. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε τον Πρωθυπουργό, κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη. Καλημέρα κύριε Πρόεδρε. Καλημέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας μέρα. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Ψάχνουμε να βρούμε κάτι να σας ρωτήσουμε. Έχετε ρωτηθεί για τα πάντα όλο αυτόν τον καιρό, έτσι. Να σου πω τι θα ρωτήσω. Όλο και κάτι διαφορετικό θα βρείτε. Θα βρούμε. Καταρχήν θα ανεβάσετε τη συνέντευξη στο TikTok. Πρέπει να την ανεβάσετε. Αυτή τη συνέντευξη στο TikTok είναι για πιο σύντομα βίντεο. Όπως ξέρετε. Είναι για μικρά βίντεο, έχετε δει. Ναι, και φοβάμαι ότι αν ανεβάσουμε αυτή τη συνέντευξη, μάλλον δεν θα προκαλέσει, μεγάλο ενδιαφέρον στην νεολαία. Πείτε μου κάτι, πρόεδρε. Υπάρχει μια αίσθηση, την οποία την ακούω από εδώ και από εκεί, που λέει εάν η Νέα Δημοκρατία σε αυτές τις εκλογές, διότι αυτές υπάρχουν τώρα, οι επόμενες, αν θα γίνουν και όταν. Πιάσει 31 θα είναι ήττα, και αν πιάσει 34 θα είναι θρίαμβος. Συμφωνείτε εσείς με αυτό το σχήμα? Εγώ θέλω το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα στην μία και μοναδική κάλπη που έχουμε μπροστά μας, που είναι η κάλπη της 21ης Μαΐου. Δεν θέτω ποτέ ποσοτικούς στόχους σε καμία εκλογή. Θέλω προφανώς να νικήσουμε και να νικήσουμε με καθαρή διαφορά από το δεύτερο, και θα εξακολουθώ να αγωνίζομαι για τις 19 μέρες που έχουν μείνει να πείσω τους αναποφάσιστους συμπολίτες μας, γιατί μην τώρα γνωρίζετε καλύτερα από πολιτική, πάρα πολλοί συμπολίτες μας έχουν ήδη αποφασίσει τι θα ψηφίσουν, ότι αξίζει τον κόπο να δουν αυτά τα οποία κυρίως θέλουμε να κάνουμε τη δεύτερη τετραετία, έτσι ώστε να μπορέσουμε να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη τους. Αλλά δεν μπαίνω καθόλου στη λογική της ποσοτικοποίησης των στόχων. Θέλω να νικήσουμε και η νίκη να είναι, να σας το πω περιγραφικά, να είναι τόσο καθαρή που να μην αμφισβητείτε την επόμενη μέρα ποιος πρέπει να σχηματίσει η κυβέρνηση και ποιος προφανώς πρέπει να είναι και ο Πρωθυπουργός. Αυτό με την κυβέρνηση, εδώ, αν δημοσκοπικά τώρα, έτσι, τα πράγματα εξελιχθούν με τέτοιο τρόπο, το από ό,τι φαίνεται αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον από τις δημοσκοπήσεις, η Νέα Δημοκρατία είναι πρώτο κόμμα. Έχετε πει ήδη, σας άκουσα προχθές, να λέτε ότι εγώ θα πάρω την εντολή. Θα ακολουθήσω το θεσμικό δρόμο.
της συνταγματικής επιταγής. Αυτό σημαίνει ότι συζητώ με το τρίτο κόμμα από την πρώτη Κυριακή, παραδείγματος χάρη, για να φτιάξω κυβέρνηση, αν είναι εφικτό. Για να μπορέσω να σας απαντήσω σε αυτό το ερώτημα, θα πρέπει να γνωρίζω το εκλογικό αποτέλεσμα. Θα μπορώ να σας το πω το βράδυ της Κυριακής. Ένα είναι βέβαιο. Θα σεβαστώ απόλυτα τις συνταγματικές επιταγές, το οποίο σημαίνει ότι εφόσον είμαστε πρώτο κόμμα, έτσι δείχνουν τα πράγματα. Προφανώς και θα πάρω την εντολή σχηματισμού κυβέρνησης και στη συνέχεια, ανάλογα με το εκλογικό αποτέλεσμα, θα αξιολογήσω τις κινήσεις μου. Θα το θέσω, συγγνώμη Δημήτρη, ναι. Το ξαναθέτω για επιμένω, κύριε Πρόεδρε, ναι. Γιατί η δημοσκόπηση MRB που παρουσιάσαμε εδώ στο Open δείχνει, αν αυτό το σενάριο προκύψει, βέβαια, έτσι, το βράδυ των εκλογών τη 21η Μαΐου, ότι η Νέα Δημοκρατία με το ΠΑΣΟΚ, με βάση, επαναλαμβάνω, αυτό το σενάριο, φτάνει έως και 153 έδρες. Άρα σχηματίζει κυβέρνηση, θέλω να πω. Κοιτάξτε. Εκεί δεν θα πείτε ότι γιατί να πάω σε δεύτερες εκλογές, γιατί να βάλω να μπω στη διαδικασία να πάω σε δεύτερες εκλογές, αφού μπορώ να σχηματίσω κυβέρνηση. Αυτό το οποίο χρειαζόμαστε σήμερα είναι μια σταθερή κυβέρνηση, μια ισχυρή κυβέρνηση τετραετίας. Με ρωτάτε για την δυνατότητα σύμπραξης με το ΠΑΣΟΚ. Mm-hmm. Δεν θα σας πω εγώ τι έχει πει ο κ. Ανδρουλάκης, ο οποίος πρέπει να σας πω ότι δεν μου φαίνεται ιδιαίτερα πιστικός όταν λέει ότι επί της αρχής δεν δέχεται για πρωθυπουργό τον αρχηγό του πρώτου κόμματος. Θα σας πω μόνο ότι σε μια σειρά από κρίσιμα θέματα, αναφέρω ενδεικτικά ότι το ΠΑΣΟΚ δεν τόλμησε να πει ότι θέλει να αλλάξει το άρθρο 16 υπέρ της δημιουργίας μη κρατικών, μη κερδοσκοπικών πανεπιστημίων. Το ΠΑΣΟΚ δεν ψήφισε, παραδείγματος χάρη, την αξιολόγηση των δημοσίων υπαλλήλων. Έχουμε μεγάλες διαφορές. Και μεγάλες συγκλήσεις όμως. Με το ΠΑΣΟΚ ενδεχομένως σε ορισμένα σημεία να έχουμε συγκλήσεις, αλλά εγώ δεν έχω κρύψει από την πρώτη στιγμή την επιθυμία μου να έχουμε μια σταθερή μονοκομματική κυβέρνηση, η οποία όμως έχει τη δυνατότητα, όπως το απέδειξε αυτή η τετραετία, να διευρύνει τους ορίζοντές της, να ενσωματώσει πρόσωπα που δεν ανήκουν παραδοσιακά στη Νέα Δημοκρατία και να υιοθετήσει και πολιτικές τις οποίες θεωρώ εξαιρετικά προοδευτικές. Και μιας και χθες ήταν και Πρωτομαγιά, καταρχάς θέλω να εκφράσω την χαρά μου και την ικανοποίησή μου για το γεγονός ότι όλες οι δηλώσεις που έγιναν ήταν απολύτως ειρηνικές. Και είναι πολύ καλό και ωραίο να βλέπουμε τον κόσμο της εργασίας να τιμά αυτή την ημέρα και να διαδηλώνει με ένα αίτημα το οποίο και εγώ προσωπικά το συμμερίζομαι πρώτος. Ποιο είναι αυτό, καλύτερη μισθή. Αυτή είναι η κεντρική μας δέσμευση για την επόμενη τεταρτία. Μπορείτε μετά να με ρωτήσετε πόσο το πετύχουμε, γιατί όλοι μπορεί να λένε το ίδιο πράγμα. Καλύτερες συνθήκες εργασίας, να μην υπάρχει κατάχρηση του εργαζόμενου από τον εργοδότη. Πολλά από αυτά τα οποία έχουμε κάνει, όπως η ψηφιακή κάρτα εργασίας, εκεί ακριβώς κατατείνει. Άδειες μητρότητας, άδειες πατρότητας, τις οποίες δώσαμε για πρώτη φορά, θέλουμε να δώσουμε δυνατότητα στους εργαζόμενους να έχουν καλύτερη ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Και πολλά άλλα τα οποία δεν έχω το χρόνο τώρα να σας τα αναλύσω. Ένα πράγμα μου έκανε εντύπωση όμως και θέλω να σταθώ σε αυτό. Είπε ο κύριος Τσίπρας χθες ότι καταργήσαμε το 8ωρο. Ναι. Καταργήσαμε το 8ωρο. Αλήθεια. Το ξέρετε, το έχετε ακούσει εσείς. Γιατί το λέω αυτό. Διότι το 19 ο κύριος Τσίπρας έλεγε ο Μητσοτάκης θα καταργήσει το 8ωρο και θα πάμε σε 7ήμερη εργασία. Τώρα λέει τα ίδια πράγματα, τα ίδια ψέματα. Ναι. Λοιπόν, δεν είναι δυνατόν να μπορούμε να κάνουμε μια σοβαρή πολιτική αντιπαράθεση με τέτοιου είδους. Ναι, αλλά ο κ. Τσίπρας χθες είπε στη Δραπετσόνα πια δεν έχουμε ζωή. Και λέει και το σύνθημα αλλαγή του Παπανδρέου, του Ανδρέα. Εάν πού υπάρχει και πού δεν υπάρχει ζωή και πόσο ο καθένας μπορεί να αντλεί την έπνευσή του από το απότατο παρελθόν, είναι δικό του δικαίωμα. Εγώ δεν θα επισέλθω στον πολιτικό λόγο που χρησιμοποιεί ο κ. Τσίπρας. Σας πω όμως το εξής. Η ελληνική κοινωνία σήμερα και η ελληνική οικονομία έχει κάνει σημαντικά βήματα προόδου. Υπάρχουν όμως και ακόμα μεγάλα προβλήματα. Πρώτος, εγώ θα αναγνωρίσω ότι οι πιο αδύναμοι συμπολίτες μας συμπιέζονται από τον εισαγόμενο πληθωρισμό. Έχουμε κάνει πολλά για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα αυτό. Όχι μόνο την αύξηση του κατώτατου μισθού, τη μείωση της φορολογίας, μια σειρά από έκτακτα βοηθήματα τα οποία προήλθαν από το πλεόνασμα της οικονομίας. Θα σας πω μία κουβέντα μόνο. Οι αυξήσεις που έχουμε δώσει εμείς και οι μειώσεις των φόρων είναι μόνιμες. Εκτιμώ ότι αυτή η έκρηξη των τιμών κάποια στιγμή θα υποχωρήσει. Σε 3 μήνες, 6 μήνες. Αλλά οι αυξήσεις τις οποίες έχουμε δώσει, ο κατώτατος μισθός στα 780 ευρώ, οι μειώσεις των φόρων, η μείωση του ένφια, η απαλλαγή από το φόρο της γονικής παροχής, όλες αυτές είναι μόνιμες μειώσεις. Του ΟΣΑ το στοιχείο που λέει και το επικαλούνται συνεχώς σε αντιπολίτευση. Το μείον 7%. Το αμφισβητώ. Το αμφισβητώ και είμαστε σε θέση και σήμερα και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος θα εξηγήσει γιατί τα στοιχεία του ΟΣΑ δεν λαμβάνουν υπόψη όλα τα πραγματικά στοιχεία του 22. Τα στοιχεία του ΟΣΑ δεν είναι ακριβή τα συγκεκριμένα. Εσύ λέτε ότι αυξήθηκε η αγοραστική δύναμη. Αυτό το οποίο λέω είναι ότι είχαμε μια πραγματική αύξηση των εισοδημάτων, η οποία στη συνέχεια ροκανίστηκε
από την αύξηση του πληθωρισμού. Μα πράγμα... το λέει αυτό, 1,5%. Λέει. Πράγμα το οποίο, πράγμα το οποίο έγινε σε όλες τις χώρες. Και γι' αυτό και θέτουμε ως κεντρικό στόχο του προγραμματός μας την επόμενη τετραετία την αύξηση των μέσων μισθών κατά 25% και στον ιδιωτικό και στον δημόσιο τομέα. Αυτό θα πώς μου πει... θα γίνει. Θα σας πω πώς θα γίνει. Καταρχάς, ο καλύτερος τρόπος για να γίνει αυτό είναι περισσότερες επενδύσεις και μείωση της ανεργίας, διότι η ίδια η μείωση της ανεργίας αναγκάζει τελικά τους εργοδότες να πληρώσουν καλύτερους μισθούς. Γιατί δείτε τις αγγελίες στον τουρισμό πριν από 2 χρόνια, τι πληρώναν και τι πληρώνουν τώρα. Γιατί συμβαίνει αυτό, διότι πολύ απλά υπάρχει μεγαλύτερη ζήτηση για προσωπικό καθώς μειώνεται η ανεργία. Καθώς αβελτιώνεται η παραγωγικότητα της ελληνικής οικονομίας. Λέτε ότι έχουν αυξηθεί οι μισθοί στους εργαζόμενους του τουρισμού. Βεβαίως έχουν αυξηθεί. Ναι, αλλά η συλλογική σύμβαση δεν είναι υποχρεωτική. Η συλλογική σύμβαση, η οποία έχει μεγαλύτερο μισθό. Εντάξει, μεγαλύτερο. Και μάλιστα έχουμε συλλογικές συμβάσεις, τις οποίες έχουμε επεκτείνει στη Ρόδο, στην Κρήτη, με μεγαλύτερους μισθούς. Άρα, ο καλύτερος τρόπος να μειωθούν οι μισθοί είναι να μειώνεται διαρκώς η ανεργία, να δημιουργούνται πολλές και καλύτερα πληρωμένες θέσεις εργασίας. Στον τουρισμό, κύριε Πρόεδρε. Οι άνθρωποι στον τουρισμό που έχουν δίκιο. Έχουν δίκιο σε πολλά και έχουν δίκιο κυρίως για το γεγονός ότι πράγματι υπάρχουν σήμερα εργοδότες οι οποίοι εξακολουθούν και καταχρώνται τη δύναμη την οποία έχουν, με αποτέλεσμα οι συνθήκες εργασίας στον τουρισμό να μην είναι ικανοποιητικές. Και θέλω να στείλω και από εδώ ένα μήνυμα ότι τέτοιου είδους εργοδότες να ξέρουν ότι την κυβέρνησή μας, όσο είμαστε στα πράγματα και εφόσον μας εμπιστευτεί ο ελληνικός λαός, θα μας δουν απέναντι. Δεν μπορώ εγώ να δεχτώ πρακτικές, ειδικά στον τουρισμό, εργαζόμενων που δουλεύουν περισσότερο από ό,τι πρέπει να δουλεύουν και δεν πληρώνονται, καθώς η ψηφιακή κάρτα εργασίας δεν έχει περάσει ακόμα πλήρως στον τουρισμό. Θα είμαστε πάρα πολύ αυστηροί. Δεν θέλετε για ένα μήνυμα στους σούπερ μαρκετάδες, πρόεδρε. Γιατί ανεβαίνετε μέσα συνεχώς. Κάθε εβδομάδα ανεβαίνει. Δηλαδή κάτι πρέπει να γίνει εκεί πέρα. Εγώ καταλαβαίνω γιατί. Το ζήτημα αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο απασχολεί πολύ κόσμο. Να δούμε τα επίσημα στοιχεία. Η Ελλάδα έχει τον 5ο χαμηλότερο πληθωρισμό στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να συμφωνήσουμε επίσης ότι αυτό το οποίο αντιμετωπίζουμε είναι μια παγκόσμια κρίση και δεν είναι ακρίβεια Μητσοτάκη. Διότι αν ήταν ακρίβεια Μητσοτάκη θα είχαμε μόνο εμείς πληθωρισμό και όχι άλλες χώρες. Το λέω αυτό για να ξεκαθαρίσουμε λίγο το τοπίο. Εάν υπήρχε σχροκέρδια, δεν θα είχαμε τον 5ο χαμηλότερο πληθωρισμό στην Ευρώπη. Υπάρχει πληθωρισμός. Είναι πραγματικό το πρόβλημα και γι' αυτό και έχουμε σπεύσει να βοηθήσουμε μια σειρά από μέτρα. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα. Να σας πω μια φράση. Παρακαλώ, πείτε. Το καλάθι του νοικοκυριού λιδωρήθηκε από την αντιπολίτευση. Αλήθεια. Είχε όμως αποτελέσματα. Έδωσε μεγαλύτερη διαφάνεια σε μια σειρά από τιμές και συμπίεσε σε μια σειρά από τιμές σε βασικά προϊόντα. Δώσαμε ένα ακόμα κουπόνι, το Market Pass, για να βοηθήσουμε τα πιο αδύναμα νοικοκυριά με τις αγορές τους. Εάν κάποιος γνωρίζει την μαγική φόρμουλα για να πέσουν οι τιμές και δεν μας την λέει, εκτός αν υπάρχει κάποιο άλλο σχέδιο τύπου Δήμητρα και για το πώς θα μειώσουμε τις τιμές. Να μας το πει, να το υιοθετήσουν και άλλες χώρες για να λύσουμε το πρόβλημα. Ξέρετε, του σε παγκόσμια κλίματα. Οι δείκτες και αυτά που περιγράφετε, πράγματι έχουν γίνει προσπάθειες. Θα έπρεπε να είναι κακό πίσω για να πει δεν έχουν γίνει προσπάθειες. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Υπάρχει ότι πρώτον αυτά δεν φτάνουν, το έχετε πει, ο ίδιος το έχετε πει. Και δεύτερον υπάρχει ο κόσμος τον οποίο τον βλέπει στο σούπερ μάρκετ. Είναι καθημερινότητα αυτός ο κόσμος. Ο οποίος ζορίζεται υπερβολικά. Επίσης, π.χ. 2 ευρώ η βενζίνη. 2 ευρώ η βενζίνη. Πριν προλάβει να ανακοινωθεί ότι αυξάνεται η τιμή του βαρελιού, πώς γίνεται στην Ελλάδα να φτάνει και να είναι παραπάνω η τιμή της βενζίνης. Εάν υπάρχουν ζητήματα. Αυτά δεν είναι στρεβλώσεις. Εάν υπάρχουν ζητήματα λειτουργίας της αγοράς των καυσίμων, εδώ είμαστε να τα δούμε και εμείς και οι εποπτικοί μηχανισμοί και η Επιτροπή Ανταγωνισμού που εποπτεύουν τα ζητήματα αυτά. Από εκεί και πέρα, για την ακρίβεια, θα ξαναπώ αυτό το οποίο σας είπα. Εμείς έχουμε στοχευμένα βοηθήσει τα πιο αδύναμα νοικοκυριά. Θα μου πείτε γιατί δεν μειώσατε το ΦΠΑ. Διότι δεν δουλεύει αυτή η πολιτική. Όπου δοκιμάστηκε. Όπου. Επιμένω πάρα πολύ. Όπου. Δεν μου λέτε, μειώθηκε ο ΦΠΑ στον καφέ. Όχι. Ναι. Όχι. Α, ο καφέ. Ναι. Ο ΦΠΑ, ναι, ο καφέ. Μειώθηκε ο καφέ. Όχι. Όχι. Λοιπόν, γιατί πολύ απλά η μείωση του ΦΠΑ δίνει μια πρώτη στάξη αφορμή στην εφοδιαστική αλυσίδα. Κάποιοι θα κερδίσουν. Αλλά δεν θα κερδίσει ο τελικό καταναλωτή. Δοκιμάστηκε σε άλλε χώρε. Ξέρετε, όταν πάω στο Ευρωπαϊκό. Αλλά δεν είναι δημοσιονομικό. Είναι και δημοσιονομικό και δεν θα είναι αποτελεσματικό. Κάποιος θα κερδίσει τα χρήματα αυτά. Ποιος θα τα κερδίσει, ο παραγωγός. Όχι ο τελικός καταναλωτής. Θα τα χάσει το κράτος και θα τα κερδίσει ο παραγωγός. Δεν θα τα κερδίσει. Θα τα χάσει ο κράτος. Και δεν θα τα κερδίσει τελικά αυτός ο οποίος θέλουμε. Ξέρετε, αυτά τα θέματα. Αυτό όμως τι σημαίνει, δεν θα μειωθούν ποτέ οι ΦΠΑ. Βεβαίως και στα ο ΦΠΑ, όταν μπορέσουμε να είμαστε απολύτως σίγουροι ότι θα έχουμε εξασφαλισμένη
δημοσιονομική ισορροπία και η οικονομία θα αναπτύσσεται με τους ρυθμούς που θέλουμε, θα περάσουμε σε ένα περιβάλλον όπου σταδιακά θα μειώνουμε το ΦΠΑ για όλους. Δεν είμαστε εκεί ακόμα. Για τον ειδικό φόρο κατανάλωσης που λέει αντιπολίτευση, που θα είναι μια ανακούφιση προφανώς στην τσέπη των οδηγών των αυτοκινήτων, ο ειδικός φόρος κατανάλωσης αυτή τη στιγμή δεν είναι στις προθέσεις μας να μειωθεί. Τη στιγμή που θα το πει αυτό η αντιπολίτευση, να μου πει ποιον άλλο φόρο θα αυξήσει για να μπορέσει να ισοσταθμίσει τη σημαντική απώλεια των εισόδων. Συγγνώμη, σας διακόπτω. Ναι, αλλά μισό λεπτό, γιατί αυτό έχει μια μεγάλη σημασία. Αυτή τη στιγμή μας ακούν οι πολίτες. Να. Και συγκρίνουν. Εμείς έχουμε παρουσιάσει το δικό μας πρόγραμμα. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει παρουσιάσει ακόμα, έχει παρουσιάσει ένα κείμενο σε Word. Το πρόγραμμα επίσημο δεν έχω δει ακόμα να παρουσιάζει. Αλλά αυτά τα οποία έχει πει, εντάξει, ούτε ο ίδιος δεν τολμά να τα κοστολογήσει. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή θα πρέπει να γνωρίζουν οι πολίτες ότι αυτά τα οποία του στάζει ο ΣΥΡΙΖΑ είναι παντελώς ανεφαρμόστα. Άκουσα, ερχόμενος εδώ πέρα, άκουσα έναν υποψήφιο του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Μπελαβίλα, δεν κάνω λάθος. Τι είπε ο κύριος Μπελαβίλας? Και τα μισά να κάνουμε, ρε παιδιά, μια χαρά θα είναι. Σας θυμίζει κάτι? Λοιπόν, το 2015 τι λέγανε? Τα ίδια πράγματα δεν λέγανε. Και τα μισά να κάνουμε, μια χαρά θα είναι. Μα είναι σοβαρή πολιτική προσέγγιση αυτή. Σας ρωτώ δηλαδή. Εμείς ό,τι λέμε μπορούμε να το κάνουμε. Γιατί το λέμε αυτό? Πείτε μου εσείς ένα πράγμα το οποίο δεσμευθήκαμε το 2019 και δεν το υλοποιήσαμε. Είστε δημοσιογράφοι, σας ρωτώ. Το τέλος επιδεύματος. Το τέλος επιδεύματος είναι ο τελευταίος φόρος μνημονιακός, τον οποίο πρέπει να καταργήσουμε. Πράγματι θα το καταργήσουμε τη δεύτερη τετραετία σταδιακά. Αλλά την πρώτη τετραετία μηδενίσαμε ουσιαστικά και το φόρο γονικής παροχής, για τον οποίο δεν είχαμε δεσμευθεί. Άρα όλες οι φορολογικές μας δεσμεύσεις υλοποιήθηκαν. Και όταν λέμε τώρα αύξηση του αφορολόγητου κατά 1.000 ευρώ, κατάργηση του τέλους επιτεδεύματος, σταδιακή, μείωση. Τεκμήρια. 30%, 30% μείωση τα τεκμήρια το 2025. Γιατί να πιστέψουν οι πολίτες το Μητσοτάκη, όχι το Τσίπρα? Για έναν απλό λόγο. Ότι ο Μητσοτάκης αυτά που είπε τα έκανε. Ναι, ρε, και ο Τσίπρας αυτά τα οποία είχε πει έκανε τα ακριβώς ανάποδα. Ο ένας λέει ότι εμένα το πρόγραμμα μου κοστίζει 5 δις και ο άλλος λέει 80. Είναι μεγάλη διαφορά, ρε παιδί μου. Ακούει ο πολίτης και λέει, μα είναι δυνατόν? Και να πεις 5 και ο άλλος 6, εντάξει. Ρωτήστε. Φέρτε εδώ πέρα αντικειμενικούς καθηγητές. Δεν μπορώ να σας το πω εγώ αυτό, γιατί θα κατηγορηθώ ότι είμαι προκατελημένος. Φέρτε αντικειμενικούς καθηγητές να σας κοστολογήσουν κάθε μείωση φόρου του κύριου Τσίπρα πόσο κοστίζει. Εγώ δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω γι' αυτό, γιατί θα κατηγορηθώ ότι δεν είμαι. Να σας πω κάτι από αυτού. Λέει ο κύριος Τσίπρας. Λέει, άρα έχουμε 4,5 δις υπερέσοδα στα δημόσια ταμεία από το ΦΠΑ ή την επεραπόδοση του προϋπολογισμού ή δεν ξέρω τι άλλο. Θα μπορούσαμε με αυτά τα χρήματα να χρηματοδοτήσουμε τη μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Μα συγγνώμη, εμείς με αυτά τα χρήματα και με αυτά τα χρήματα δώσαμε 50 δις για να στηρίξουμε την οικονομία στην πανδημία. Και άλλα 8 δις για να στηρίξουμε τους λογαριασμούς του ρεύματος. Από πού βγήκαν αυτά τα λεφτά? Δεν βγήκαν σε ένα βαθμό και από τα έσοδα του προϋπολογισμού και από τη φορολόγηση των εταιριών? Αυτό ο κ. Τσίπρας περιγράφει μια πραγματικότητα, λες και εμείς δεν έχουμε στηρίξει την κοινωνία. Όπου πηγαίνω και τι κάνω πολλές περιοδίες, βλέπω γενικά μια αγορά η οποία κινείται. Yeah. Κινείται καλά. Βλέπω κόσμο έξω, τα μαγαζιά είναι ανοιχτά, δεν βλέπω πουθενά ξενικιά στα μαγαζιά. Ναι. Πουθενά ξενικιά στα μαγαζιά. Εντάξει, αυτό ήταν το πρώτο μνημονίο τώρα. Και εγώ σας ρωτώ, εάν δεν είχαμε στηρίξει την οικονομία και τον κόσμο της εργασίας στη διάρκεια της πανδημίας, θα είχαμε αυτή την εικόνα σήμερα? Ναι. Για δείτε λίγο και κάνετε μια σύγκριση των αποτελεσμάτων της οικονομικής πολιτικής της Ελλάδος και της Ισπανίας. Μια σοσιαλιστική κυβέρνηση, μια κεντροδεξιά φιλελεύθερη κυβέρνηση. Η σύγκριση είναι καταλυτική. Μείωσαν το ΦΠΑ. Ναι, και δεν απέδωσε. Λοιπόν, και η Ισπανία δεν έχει φτάσει ακόμα, δεν έχει επιστρέψει στα επίπεδα πλούτου τα οποία ήταν πριν την πανδημία. Εμείς τα έχουμε ξεπεράσει κατά πολύ. Γιατί ήδη η οικονομική πολιτική δικιά μας δούλεψε. Πρόεδρε, πείτε μου κάτι. Δύο παιδιά σήμερα που είναι τριαντάριδες, έτσι, ένα ζευγάρι, παίρνουν, αν δουλεύουν και τα δύο, 8 και 8, 16, 9 και 9, 18, 1800. Και πάνε να νοικιάσουν ένα διάρρη τώρα να μείνουν και θέλουν 600 ευρώ, 650, μαζί με τους λογαριασμούς πάει στα 800-900. Δεν μπορεί να κάνει οικογένεια. Πρέπει να γίνει κάτι. Δηλαδή, δεν γίνεται να λέμε θα στηρίξουμε, θα κάνουμε, θα δείξουμε και αυτά τα παιδιά να είναι έτσι. Είναι έρμα. Να μην μπορούν να φύγουν από το σπίτι. Το σπίτι. Καταρχάς, περιγράφεται ένα τεράστιο αντικειμενικό πρόβλημα. Η γεννησιουργός αιτία του προβλήματος ποια είναι? Ότι επειδή η οικονομία πάει καλά και οι τιμές των ακινήτων αυξάνονται και τα ενίκια. Κάποιος κερδίζει από την αύξηση των ενίκιων, έτσι, ναι? Ναι, βέβαια. Κερδίζουν οι ιδιοκτήτες. Ναι. Λοιπόν, ένας από τους λόγους που κάναμε δωρεάν ουσιαστικά τη γονική παροχή ήταν ακριβώς για να μπορέσει η περιουσία να περάσει από τους γονείς στα παιδιά. Μα θα μου πείτε, δεν έχουν όλοι σπίτια?
Όχι, δεν έχουν όλοι, αλλά ένα μεγάλο κομμάτι υπάρχει ιδιοκτησία στη χώρα μας. Πάμε λοιπόν σε αυτό. Και γι' αυτό. Πάμε είναι τη μεγάλη ιδιοκτησία, ναι, μέχρι 800.000. Να μας εξηγήσει ο ΣΥΡΙΖΑ που θέλει να βάλει το κατόφλι της μεσαίας τάξης. Η μεσαία τάξη γνωρίζει πολύ καλά πώς την τζάκισε ο κύριος Τσίπρας στους φόρους και γι' αυτό και του έχει γυρίσει την πλάτη οριστικά. Πάμε όμως σε αυτούς οι οποίοι νοικιάζουν, γιατί εκεί υπάρχει πραγματικά μεγάλο πρόβλημα. Εμείς τι είπαμε, θέλουμε ένα πρόγραμμα το οποίο να δώσει τη δυνατότητα σε ένα νέο ζευγάρι να αποκτήσει ένα σπίτι μέχρι αξίας 150.000 ευρώ και να πληρώνει τελικά για τη δόση του δανείου που θα πάρει χαμηλότερο ποσό από το νίκιο το οποίο θα πληρώνει. Αυτό είναι το πρόγραμμα Σπίτι μου. Γιατί έχει τόσο μεγάλη ανταπόκριση? Γιατί πολύ απλά ήταν ένα σωστά σχεδιασμένο πρόγραμμα, το οποίο είμαι διατεθειμένος να διπλασιάσω τους πόρους οι οποίοι είναι διαθέσιμοι, να πάμε στα 20.000, στους 20.000 ωφελούμενους. Και αν αυτό είναι επιτυχημένο, θα βρούμε και άλλους πόρους να το στηρίξουμε για τον απλούστατο λόγο ότι σήμερα. Στο Ταμείο Ανάκαμψης δεν μπορεί να μπει αυτό. Αυτό σε ένα βαθμό. Άλλες δράσεις που αφορούν τη στέγη έχουν χρηματοδοτηθεί από το Ταμείο Ανάκαμψης. Το Ταμείο Ανάκαμψης έχει πολλούς πόρους για να μπορέσουμε να κάνουμε τέτοιες πρωτοβουλίες, όπως πρόβλημα. Να δώσω και ένα άλλο παράδειγμα. Θα έχουμε σχεδόν 10.000 φοιτητικές εστίες. Γιατί εκεί δεν υπάρχει πρόβλημα. Για πηγαίνετε, ας πούμε, στον τόπο μας στα Χανιά. Να δείτε πόσο ακριβά είναι τα ενίκια. Σύμπραξη λοιπόν δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Φοιτητικές εστίες οι οποίες κατασκευάζονται στους χώρους του Πολυτεχνείου, έχουμε μπόλικους χώρους, για δωρεάν στέγαση για τους φοιτητές. Θα είναι άλλοι 10.000 φοιτητές. Εμείς αυξήσαμε το επίδομα ενοικίου για τους φοιτητές. Μισό λεπτό, γιατί αυτά τα κάναμε ήδη. Ο φοιτητής έπαιρνε 1.000 ευρώ, τώρα παίρνει 1.500 και αν συγκατοικεί, που είναι κάτι το οποίο εγώ προσωπικά το ενθαρρύνω κιόλας, όλοι μας συγκατοικούσαμε στο εξωτερικό, 2.000 ευρώ το άτομο. 2 συν 2, 4.000 ευρώ για το φοιτητή. Λύσαμε το πρόβλημα? Όχι. Έχουμε όμως ένα σχέδιο για το πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε? Ναι, έχουμε τόσα σχολάζοντα οικόπεδα ως κράτος. Ναι. Τι ήταν η έννοια της αντιπαροχής? Δίνω την αξία του οικοπέδου, κάποιος κερδίζει από την αξία του οικοπέδου, φτιάχνεις λοιπόν μια κατοικία. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε με δημόσια οικόπεδα. Ένα κομμάτι θα πάει στον κατασκευαστή για αξιοποίηση, ένα δεύτερο κομμάτι θα περιέλθει σε εμάς για φτηνή στέγη με χαμηλότερο ενίκιο. Όλα αυτά τα έχουμε ήδη παρουσιάσει. Αυτό τώρα θα πάει στο Υπουργείο Στεγασής, το οποίο βεβαίως θα δημιουργήσετε εφόσον γίνεται κυβέρνηση. Εμείς, καταρχάς, ναι, χαίρομαι που το λέτε, γιατί ήταν κάτι το οποίο το είχα πει, αλλά δεν έτυχε νομίζω της απαραίτητης προσοχής. Έχοντας τώρα 4 χρόνια εμπειρίας, νομίζω ότι έχουμε μια καλύτερη εικόνα του πώς πρέπει να αναδιατάξουμε το κράτος. Ουσιαστικά το κράτος και την οργάνωση της κυβέρνησης. Ναι, πράγματι, το Υπουργείο Εργασίας, το οποίο έχει γίνει μια εξαιρετική δουλειά, πρέπει κατά την άποψή μου να σπάσει σε δύο κομμάτια, να μείνει το κομμάτι της κοινωνικής και της στεγαστικής πολιτικής ως ένα ανεξάρτητο μικρότερο Υπουργείο, το οποίο θα ασχολείται με αυτά τα ζητήματα και στο οποίο θα έρθει συνολικά και η πολιτική. Κοινωνική πολιτική και στέγαση. Κοινωνική πολιτική και στέγαση. Γιατί η κοινωνική στέγη είναι κοινωνική πολιτική. Δεν μιλάμε εδώ πέρα για real estate και για ανάπτυξη. Προφανώς, μιλάμε για κοινωνική πολιτική. Ερώτηση. Μια και πάμε στην τετραετία, εφόσον εκλεγείτε και σχηματίσετε κυβέρνηση. Με ποιους θα κυβερνήσετε, με ποια πρόσωπα θα κυβερνήσετε? Θα είναι διαφορετικά τα πρόσωπα που θα δούμε στο Υπουργικό Συμβούλιο? Θα έχουμε περισσότερες γυναίκες? Είπατε εσείς, ο ίδιος το έχετε πει, ότι σε κάποιους τομείς πήγαμε καλά, σε κάποιους δεν πήγαμε καλά. Ποιοι υπουργοί δεν πήγαν καλά? Γιατί ένα σχηματισμό, επί της ουσίας δομικό σχηματισμό, δεν είδαμε. Πρώτη εδώ φορά. Ναι, πρώτη φορά. Πρώτη φορά το ζήσαμε αυτό. Είναι. Αν δεν θέλετε δεν να πείτε πρόσωπα, να μας πείτε τομείς. Πρόσωπα δεν θα σας πω. Να μας πείτε τομείς. Αλλά μπορώ να σας πω δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι προφανώς θα υπάρχουν πολλές περισσότερες γυναίκες. Και δεύτερον, σίγουρα θα γίνουν μεγάλες αλλαγές. Είναι δεδομένο ότι μετά από μια τετραετία. Αυτό δεν μπορώ να σας το πω. Γιατί αλλαγές μπορεί να σημαίνει ότι κάποιος φεύγει από το κυβερνητικό σχήμα. Αλλαγή μπορεί να σημαίνει ότι αναλαμβάνει ένα άλλο χαρτοφυλάκιο. Για τις γυναίκες. Έχουμε αλλαγές. Βεβαίως. Εσωτερικές. Πολλές αλλαγές. Λοιπόν, σε πρωτοκλασσά τους. Πολλές αλλαγές. Αλλά το μυαλό μου αυτή τη στιγμή δεν είναι στο επόμενο Υπουργικό Συμβούλιο, είναι στο πώς θα κερδίσουμε τις εκλογές. Και μιας και μιλάμε για γυναίκες, να πω ότι πάλι τηρήσαμε τη δέσμευσή μας για ίση εκπροσώπηση των γυναικών στο Σωδέλιο του Επικρατείας. Έχουμε 8 γυναίκες, 7 άντρες. Στις εκλόγες μας εκτιμώ ότι θα κλέξουμε 6. 3 και 3. Επικεφαλής μια πολύ άξια γυναίκα, η οποία, λυπάμαι θα το πω για ακόμα μια φορά, είδα αθλειότητες να γράφονται στο διαδίκτυο για μια νέα γυναίκα αυτοδημιούργητη, η οποία έχει προσφέρει πολλά στον τομέα της δημόσιας υγείας και νομίζω με αυτόν τον τρόπο θέλω να φύγω από τη λογική του star system και της επιβράβευσης των αναγνωρίσιμων. Ωραία. Στο Σωδέλιο του Επικρατείας. Και πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο εκτιμάται. Πάμε από πολλούς συμπολίτες μας. Δεν θα μας πει το όνομα, ήταν αναμενόμενο. Τομείς. Εγώ νομίζω, ας πούμε, ότι στα νοσοκομεία δεν πήγε καλά η κατάσταση.
Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το να πάω, εγώ να πάθω κάτι, να σπάσω το πόδι μου, να πάω σε ένα δημόσιο νοσοκομείο και να περιμένω 8 ώρες να με βάλουν μέσα στα επίγοντα, είναι θέμα. Εκεί πάει, δεν, πρέπει να γίνει κάτι. Δεν ξέρω αν είναι δουλειά του Υπουργού, της αναπληρώτριας Υπουργού, δεν πήγαν καλά, δεν ξέρω τι. Εδώ, εκεί κάτι πρέπει να γίνει. Εδώ για βλέπω, παράδειγμα. Να συμπληρώσω, Δημήτρη, και συγγνώμη που παρεμβαίνω. Εδώ βλέπω ένα μακρόπνο σχέδιο, το οποίο στρατηγικά είναι καλό να το ακούς. Θα φτιάξουμε νοσοκομεία, θα το. Είναι καλά στρατηγικά όλα αυτά. Στην καθημερινότητα του πολίτη, θα συμπληρώσω αυτό που λέει ο Δημήτρης. Στο Καστελόριζο πήγε απέναντι στην Τουρκία ένας άνθρωπος για το παιδί του. Στην πατρίδα μου τα κύθρα και το λέω γιατί το ξέρω, γιατί και σε άλλα κριτικά νησιά σημαίνει το ίδιο. Δεν έχουμε παιδίατρο. Γιατί? Γιατί έμεινε έγκυος η παιδίατρος, έφυγε. Αυτά είναι προβλήματα καθημερινότητας που ακόμα και το μεγάλο σχέδιο το δικό σας μπορεί να το υπονομεύουν τελικά τα μικρά προβλήματα της καθημερινότητας. Το νέο εθνικό σύστημα υγείας, ποιοτική δωρεάν δημόσια πρόσβαση σε όλες και σε όλους, είναι ένα μεγάλο προσωπικό στοίχημα για μένα για τη δεύτερη τετραετία. Σήμερα θα έχω την ευκαιρία να παρουσιάσω πιο αναλυτικά από ό,τι το έχω κάνει μέχρι στιγμής. Θα σας πω για τα, λεφτά, για τα χρήματα, τις σκέψεις μας για το πώς μπορούμε να το υλοποιήσουμε. Μιλάτε για χρήματα. Από τα 3,9 δις το 19, σήμερα δαπανούμε 5,2 δις. Το προσωπικό ήταν 100.000, έχει γίνει 107.000. Πρέπει να το αυξήσουμε κι άλλο. Χρειαζόμαστε ακόμα 10.000 νοσηλευτές πρωτίστως και γιατρούς σε βάθος τετραετίας. Οι πόροι τους οποίους δαπανούμε για τις υποδομές μας πρέπει να ενισχυθούν. Πώς? Εδώ είναι Ταμείο Ανάκαμψης. Όλα τα τμήματα επειγόντων περιστατικών υπάρχει μεγάλο ζήτημα. Στα ΤΕΠ, ο σκοπός μας είναι να μειώσουμε κατά 70% την αναμονή στα ΤΕΠ σε ορίζοντα τετραετίας και όλα τα κέντρα υγείας της χώρας. Αυτά είναι εξασφαλισμένοι πόροι από το Ταμείο Ανάκαμψης. Ειδική μέρη είναι για τα νησιά μας. Μεγάλο πρόβλημα. Πρέπει να είμαστε δίκαιοι. Έχουμε δυσκολία να προσελκύσουμε γιατρούς. Έχουμε το μεγάλο πλούτο της νησιωτικότητας. Είναι ταυτόχρονα και μια μεγάλη δυσκολία αυτή. Χρειαζόμαστε περισσότερα κίνητρα για γιατρούς στα νησιά μας. Περισσότερη τεχνολογία, η τηλεατρική μπορεί να μας βοηθήσει πολύ και ένα καλύτερο σύστημα, ας είμαστε ειλικρινείς, διακομιδών και αεροδιακομιδών για τις περιπτώσεις εκείνες που θα συμβεί κάτι σοβαρό σε ένα νησί και προφανώς δεν μπορεί να υπάρχει σε κάθε μικρό νησί από ένα νοσοκομείο. Και από εκεί και πέρα. Γιατροί όμως θα πρέπει να υπάρχουν. Γιατροί πρέπει να υπάρχουν. Δηλαδή γιατροί για όλες τις βασικές ειδικότητες που πρέπει να ανταποκριθούν έστω στο πρώτο στάδιο μέχρι να έρθει η αεροδιακομιδή. Κοιτάξτε, αυτό που λέτε είναι πάρα πολύ σωστό και δεν έχουμε καταφέρει. Αυτή τη στιγμή πρέπει να είμαστε δίκαιοι. Τι κάναμε καλά και τι δεν κάναμε καλά. Δεν έχουμε καταφέρει να λύσουμε ακόμα το ζήτημα του πώς προσελκύουμε γιατρούς. Ειδικά προσέξτε, γιατί υπάρχει και το εποχικό ζήτημα εδώ. Έχουμε νησιά, έχουμε νησιά τα οποία έχουν 10 φορές παραπάνω πληθυσμό το καλοκαίρι από το χειμώνα. Αυτό δημιουργεί άλλες δυσκολίες στην αναδιάταξη του συστήματος υγείας. Όμως έχουν γίνει κάποια βήματα, ειδικά, και θα το τονίσω αυτό, στην πρόληψη και στην πρωτοβάθμια. Αυτό που κάνουμε. Όχι, στην πρόληψη έχετε πάει καλά. Λοιπόν, να σου το πω. Στην πρωτοβάθμια έχουμε πια. Ήταν πάρα πολύ ωραίο το πρόγραμμα για τον καρκίνο του μαστού. Και ακολουθούν κι άλλα. Εσείς είστε καπνιστής. Ήμουν. Ήσασταν. Αν ήσασταν, εμπίπτεται κι εσείς, αν έχετε καπνίσει για μία εικοσαετία, εμπίπτεται κι εσείς στις προληπτικές εξετάσεις που θα γίνουν για καρκίνο του πνεύμονα. Δηλαδή θα κάνουμε προληπτικές, στοχευμένες προληπτικές εξετάσεις για να δούμε την κατάσταση του πνεύμονα. Για να μπορούμε πάλι να προλάβουμε ομιγέννητο ενδεχόμενα που μπορούμε να τα θεραπεύσουμε νωρίτερα, εάν τα εντοπίσουμε νωρίτερα. Για πείτε μου και κάτι άλλο ακόμα, κύριε Πρόεδρε. Έχει η 13η σύνταξη που λέει ο κύριος Τσίπρας, έχει κάνει γκέλ. Θέλει ο κόσμος. Σου λέει τι θα γίνει. Αναδρομικά δεν παίρνω αυτό. 13η μου είχε πει ότι θα μου τη δώσει, την έκοψε ο Μητσοτάκης, λένε κάτι τέτοια, σου λέει όπα. Εδώ είναι λεφτά. Θα δώσετε, δεν θα δώσετε, υπάρχει τέτοια πιθανότητα. Ο ΣΥΡΙΖΑ, όπως σας είπα, δίνει 70 δις. Για όλα αυτά τα οποία θα δώσει, πρέπει να μας πει που θα τα βρει. Επειδή δεν πρόκειται να τα βρει και δεν θα σας πει, θα σας πω εγώ ότι αυτό το οποίο, για να επανέλθω σε αυτό το οποίο είπε το στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, τα μισά από αυτά τα οποία λέει, αν πήγαινε να τα κάνει, η χώρα θα χρεοκοπούσε σε ένα μήνα. Σας το λέω με απόλυτη. Τα μισά από αυτά τα οποία λέει, αν ήθελε να τα κάνει, η χώρα θα χρεοκοπούσε σε ένα μήνα. Πάντως τα αναδρομικά είναι ένα θέμα το οποίο έχουν δίκιο οι συνταξιούχοι. Εμείς δώσαμε τα αναδρομικά των βασικών συντάξεων. Δεν έχουν δοθεί τα δώρα. Και δεν έχουν δοθεί και σε αυτούς που προσέφηκαν. Λοιπόν, που δεν όχι, δόθηκαν μόνο σε αυτούς οι οποίοι προσέφηκαν. Ήμουν από την σε βάθος χρόνου υπάρχει περίπτωση να δοθούν κάποια αναδρομικά. Εμείς αυτή τη στιγμή τι κάνουμε καταρχάς. Πάμε να δούμε συνολικά το πακέτο συντάξεων. Για πρώτη φορά είχαμε αυξήσεις στις συντάξεις μετά από 12 χρόνια. Έως και 8%. Για αυτούς οι οποίοι δεν είχαν προσωπική διαφορά. Ναι. Λοιπόν, ο νόμος Κατρούγκαλου τσάκισε τους συνταξιούχους. Τους τσάκισε.
Και όταν βγαίνει ο κύριος Τσίπρας σήμερα και μιλάει για συνταξιούχους και αναφέρεται στον νόμο Κατρούγκαλου, ω σαν να μην ήταν δικιά του πρωτοβουλία. Λοιπόν, του τσάκισε. Γιατί δεν το καταργείτε. Είναι ο τελευταίος. Εμείς τι κάνουμε αυτή τη στιγμή? Δίνουμε αυξήσεις στους συνταξιούχους για πρώτη φορά. Και για τους συνταξιούχους οι οποίοι έχουν προσωπική διαφορά, και αυτό ήταν ένα απόνερο του νόμου Κατρούγκαλου, τους λέμε τι. Κοιτάξτε να δείτε, καταλαβαίνουμε ότι αυτή τη στιγμή το να μην παίρνεις καμία αύξηση και να μειώνεται απλά λογιστικά η προσωπική σου διαφορά δεν είναι αποδεκτό. Πήγαμε και δώσαμε από 200 έως 300 ευρώ και δεσμεύομαι ότι εκείνοι οι συνταξιούχοι, ειδικά οι χάμηλοι συνταξιούχοι, οι οποίοι έχουν ακόμα προσωπική διαφορά, θα εξακολουθούμε να τους ενισχύουμε έως ότου η προσωπική διαφορά τους σβήσει τελείως με τις σταδιακές αιτήσεις αναπροσαρμογές των συντάξεων. Αυτό θα είναι. Γιατί δεν καταργείτε, ρε παιδί μου, δίνετε από πάνω λεφτά μέχρι να, ας πούμε. Ουσιαστικά την καταργούμε σταδιακά. Η προσωπική διαφορά σβήνει από τις αυξήσεις των συντάξεων. Πάμε λίγο στα εθνικά. Βλέπουμε ένα άλλο κλίμα στην Τουρκία τον τελευταίο καιρό. Εναγκαλισμούς, επιθέσεις φιλίας, αγωγικά το επιθέσεις κτλ. Συζητείται όμως εντόνως τον τελευταίο καιρό σε δυτικούς διπλωματικούς κύκλους ότι μετά τις εκλογές στην Ελλάδα και την Τουρκία ενδεχομένως θα ξεκινήσει ένας διάλογος συνολικός για τη διευθέτηση προβλημάτων και κάποιοι φτάνουν στο σημείο να λένε ακόμα και για συνεκμετάλλευση υδρογανανθράκων, θαλασσίων ζωνών. Άκουσα τον Ακάρα να το λέει. Το λένε κάποιοι στην Ελλάδα, κάποια κόμματα στην Ελλάδα και μάλιστα μιλούν για διάφορα σενάρια συγκυβερνήσεων κτλ. Μπορείτε να μας το ξεκαθαρίσετε λίγο αυτό? Αυτή η συζήτηση δεν με αφορά και δεν αφορά την παράταξή μας. Καλωσορίζω την σχετική βελτίωση του κλίματος μετά τους καταστροφικούς σεισμούς στην Τουρκία, αλλά δεν έχω και αυταπάτες. Η τουρκική πολιτική δεν πρόκειται να αλλάξει από τη μία μέρα στην άλλη. Και η γαλάζια πατρίδα είναι ένα δομικό συστατικό του τουρκικού επεκτατισμού τα τελευταία χρόνια, που συνιστά μια ενδυνάμει απειλή για την πατρίδα μας. Και αν θέλουμε η Τουρκία πραγματικά να δείξει ότι ενδιαφέρεται να καθίσει και να συζητήσει με την Ελλάδα ως καλοί γείτονες που πρέπει να είμαστε, πρέπει να δεχθεί πρώτον ότι λύνουμε τις διαφορές μας με βάση το διεθνές δίκαιο και προκειμένου το δίκαιο της θάλασσας, και ότι ουσιαστικά έχουμε μία μεγάλη διαφορά, που είναι η οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Μες. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση, εφόσον δεν εμπιστευτεί ο ελληνικός λαός, να συζητήσω άλλα θέματα με την Τουρκία. Ούτε προφανώς ζητήματα που έχουν να κάνουν με την ελληνική κυριαρχία στα νησιά του Αιγαίου, ούτε ζητήματα που έχουν να κάνουν με την εντός εισαγωγικών αποστρατικοποίηση των νησιών, όταν από την απέναντι πλευρά έχω την μεγαλύτερη αποβατική δύναμη όλης της Μεσογείου απέναντι στα ελληνικά νησιά. Υπάρχει μία κριτική σε αυτό, να σας πω. Πρώτον, θέλω να μου πείτε εάν, κατά τη γνώμη σας, θα έχει κάποια διαφορά η εκλογή Ερντογάν ή του Κιλιτζάρογλου. Δεν ξέρω καν αν μπορείτε και ως πρωθυπουργό να τοποθετηθείτε, βέβαια. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ και δεν πρέπει και δεν θα τοποθετηθώ για τις εσωτερικές πολιτικές εξελίξεις στην Τουρκία. Και δεύτερον, εφόσον μας εμπιστευτεί ο ελληνικός λαός, θα επιχειρήσουμε και θα επιχειρήσω προσωπικά μία απευθείας προσωπική επαφή, είτε με τον κύριο Ερντογάν, είτε με τον κύριο Κιλιτζάρογλου, για να μπορέσουμε να πιάσουμε αυτό το νήμα της βελτίωσης του κλίματος και ενδεχομένως να μπορέσουμε να οικοδομήσουμε μία θετική ατζέντα σε ζητήματα όπου μπορούμε να έχουμε αμοιβαίο όφελος. Μιλήσατε, ας πούμε, πριν για τους υδρογονάνθρακες. Μα η Ελλάδα ήδη κάνει τις δικές της έρευνες και δεν χρειάζεται την άδεια κανενός για να το κάνει. Αλλά ξέρετε ότι και οι έρευνες υδρογονάνθρακων έχουν ένα πεπερασμένο χρονικό ορίζοντα. Ό,τι κάνουμε τώρα και αν εντοπίσουμε κάτι νοτιοδυτικά της Κρήτης, θα προφτάσουμε. Θα προφτάσουμε να το βγάλουμε, αλλά θα είμαστε οριακά. Να σας δώσω μια ατζέντα. Μπορεί να δει τα ζητήματα της προστασίας του περιβάλλοντος ή της πολιτικής προστασίας. Και είναι ζητήματα στα οποία θα μπορούμε. Κάλεσα να συνεργαστούμε με την Τουρκία. Δεν συνεργαστήκαμε τώρα, δεν στείλαμε πρώτη την ΕΜΑΚ μας. Άρα υπάρχουν πολλά. Πρόεδρε. Δεν έχουμε οικονομικά, οικονομικά ζητήματα. Έχουμε πολύ μεγάλο τουρισμό. Έχουμε πολύ μεγάλο διμέρες εμπόριο με την Τουρκία. Άρα έξω από τα δύσκολα γεωπολιτικά ζητήματα υπάρχει μια θετική ατζέντα την οποία εμείς έχουμε φροντίσει να την αναπτύξουμε. Η οποία μπορεί σε κάθε περίπτωση. Υπάρχει όμως και κριτική, πρόεδρε, από την άλλη πλευρά, από την αριστερή πλευρά, που λέει πολλά έδωσε ο Μητσοτάκης για όπλα. Πολλά! Να. Ή χρειαζόταν τόσα? Η άμυνα δεν είναι διαπραγματεύσιμη για την κυβέρνησή μας και δεν πρέπει να ξεχνάτε ότι οι ένοπλες δυνάμεις πέρασαν από μια δεκαετία σημαντικών αποεπενδύσεων ουσιαστικά. Και αν θέλουμε αυτή τη στιγμή να προτάσουμε μια στιβερή εξωτερική πολιτική και να μας λογαριάζουν οι γείτονές μας, πρέπει να είμαστε ισχυροί αμυντικά. Δεν έχω κρύψει ότι θέλω η Ελλάδα
να έχει τόσο ισχυρή αποτρεπτική δύναμη απέναντι στην Τουρκία που να μην μπορεί κανείς ποτέ να διανοηθεί να κάνει σκέψεις που ενδεχομένως να μας εμπλέξουν σε μια πολεμική σύραξη. Τι κάναμε λοιπόν, μισό λεπτό. Εμείς κάναμε αυτές τις επενδύσεις. Ποια είναι η πορεία των δημόσιων οικονομικών? Η Ελλάδα το 22 είχε καλύτερα δημόσια οικονομικά από αυτό το οποίο εκτιμούσαμε. Άρα δεν τεινάξαμε την μπάνκα στον αέρα. Κάναμε μια σειρά από στρατηγικές επενδύσεις, τις οποίες τις κάναμε κυβέρνηση προς κυβέρνηση. Ξέρετε ποιοι δυσαρεστήθηκαν? Μόνο οι μεσάζοντες των όπλων. Οι μεσάζοντες. Πολύ στενοχωρέθηκαν. Βλέπω και διάφορα τα οποία γράφονται. Για τον απλούστατο λόγο ότι, ας πούμε, στα Ραφάλ ή στις φρεγάτες πήγαμε κατευθείαν ουσιαστικά διακρατικά. Και ο κύριος Τσίπρας, ο οποίος κόπτεται ξαφνικά για την εγχώρια βιομηχανία, η οποία έχει προστιθέμενη αξία, ειδικά στα πλοία, μήπως τελικά κόπτεται για τους μεσάζοντες? Μήπως αυτοί είναι που του τα λένε όλα αυτά? Και στα F-35, να, τα οποία τώρα παραγγέλνουμε, έχει ξεκινήσει με μεγάλη κουβέντα και ξαφνικά είδαμε μια πρόταση έξω από το ποσό της αμυγούς αγοράς. Υπάρχουν, λέει, η μεταξέλιξη, ξέρετε, των αντισταθμιστικών του παρελθόντος. Άλλες, λέει, άλλα λέει 600 με 700 εκατομμύρια. Ευχαριστώ, δεν ενδιαφέρομαι καθόλου. Δεν με ενδιαφέρει αυτό το πακέτο καθόλου. Θα αγοράσω το αεροπλάνο, ό,τι υποδομές είναι θα τις φτιάξουμε μόνοι μας. Και οι διάφοροι μεσάζοντες μπορούν να αναπολούν τα περασμένα μεγαλεία. Το λέω, το ξαναλέω ευθέως. Ότι όταν ασχολείται και μας ασκεί η κριτική για διακρατικές, αφήνοντας υπονοούμενα κιόλας, ανταποδίδω λοιπόν εγώ την κριτική αυτή και του λέω ότι όλα αυτά του τα λένε οι διάφοροι μεσάζοντες που βρέθηκαν έξω από το παιχνίδι. 12 μίλια, κύριε Πρόεδρε, νότια της Κρήτης, δυτικά το κάναμε. Νότια της Κρήτης. Είναι αναφέρετο μονομερές δικαίωμα της Ελλάδος η επέκταση των χωρικών υδάτων στα 12 μίλια. Το πότε και το πώς θα γίνει, προφανώς σέβομαι πάρα πολύ την καλή μας σχέση και τη δυνατότητα που μου δίνετε να εμφανίζομαι στην εκπομπή σας, αλλά δεν θα σας το πω εδώ. Ωραία, ερώτηση. Πιο συγκεκριμένα, μια και μιλάει για απλές δυνάμεις. Όταν σας πήρε ο Φλόρος τηλέφωνο και είπε, θα κατεβάσω κομάντος μαζί με ένα εκατομμύριο να πάρω τους Έλληνες από τους Σουδάν. Δεν σκέφτηκε ο Μητσοτάκης ότι υπάρχει δυνατότητα να μου σκοτωθούν τρεις φαντάρι ή να μου ανατινάξω το αεροπλάνο και να καταστραφώ πολιτικά ή να έχω τεράστιο πρόβλημα πάλι? Καταρχάς, ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη επιχείρηση αυτή την οποία καταφέραμε και δρομολογήσαμε στο Σουδάν και χαίρομαι γιατί πραγματικά μπορέσαμε και βγάλαμε όλους τους Έλληνες οι οποίοι ήθελαν να φύγουν και σε συνεργασία με άλλες χώρες. Όταν πήραμε την απόφαση να στείλουμε το ΣΕ-130, συνομίλησα προφανώς με τον Υπουργό, με τον Αρχηγό των Ενόπλων Δυνάμεων. Το κάναμε με τη μέγιστη δυνατή ασφάλεια. Πάντα, ξέρετε, όταν πετάς σε μια εμπόλεμη ζώνη, παίρνει ένα ρίσκο. Και οι Τούρκοι πετάξαν την επόμενη μέρα και βρέθηκαν με μια τρύπα στο ΣΕ τους. Κάναμε τη δουλειά μας σωστά. Μπορώ τώρα εκ των υστέρων να το πω. Είχαμε και μια αγωνία. Βεβαίως είχαμε αγωνία, αλλά είχαμε και μια συνεννόηση με τους μεγάλους συμμάχους μας, ώστε να υπάρχει μια. Οι Αμερικανοί από πάνω βλέπανε. Ώστε να υπάρχει μια ασφάλεια, εν πάση περιπτώσει, για το πώς πετάμε. Κάναμε καλά τη δουλειά μας. Οι άνθρωποι γύρισαν πίσω, μέχρι και σκυλιά καταφέραμε. Και φέραμε πίσω. Και εκεί η αλήθεια είναι ότι επειδή δεν προβλέπεται κανονικά να μπαίνουν σκυλιά σε τέτοια αεροπλάνα, χρειάστηκε να δοθεί μια ειδική άδεια γιατί η οικογένεια. Και λογικό θα ήταν. Δεν ήθελε να φύγει χωρίς τους τετράποδους φίλους της. Και τέλος καλό, όλα καλά. Αλλά ξέρετε, τις ενόπλες δυνάμεις τις έχουμε και επενδύουμε σε αυτές ακριβώς για να μπορούν να διεκπαιρώσουν τέτοιες δύσκολες αποστολές. Όχι μόνο για να κάνουμε τις πολύ ωραίες ασκήσεις, οι οποίες είναι πολύ σημαντικές, αλλά πρέπει να μπορούμε και να τις αξιοποιούμε όταν χρειάζεται. Λοιπόν, πάμε λίγο στα πολιτικά και πάλι. Τελικά, δεύτερες εκλογές δεν τις αφεύγουμε, όπως καταλαβαίνω. Ακόμα και αν πει ο κύριος Ανδρουλάκης, δέχομαι το Μητσοτάκη πρωθυπουργό. Τώρα με ξαναγυρίσατε από εκεί που. Πάμε πάλι στο πολιτικό. Καταλαβαίνετε ότι μας τρώει ο Μασάκη. Κοιτάξτε, το ζήτημα δεν είναι προσωπικό, καταρχάς. Για μένα, το βασικό ζητούμενο την επόμενη μέρα είναι να έχουμε μια σταθερή κυβέρνηση με κυβερνητική πλειοψηφία και να μην χανόμαστε σε παζάρια και σε ατέρμονες συζητήσεις, οι οποίες, κατά την άποψή μου, στην παρούσα συγκυρία δεν θα αποβούνε χρήσιμες για τη χώρα. Γιατί εγώ ακούω, υπάρχουν πολλοί συμπολίτες που μου λένε, γιατί όχι μια συγκυβέρνηση. Αυτό γιατί προτιμάς. Γιατί να πάτε στις δεύτερες εκλογές, το λέει λοιπόν, κόσμο. Να το απαντήσω. Και το λένε και αναποφάσιστη, αν μου επιτρέπετε, κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη, στην έρευνα που καταγράψαμε. Καταρχάς, θα ξαναπώ αυτό το οποίο έχω πει. Εγώ δεν πιστεύω σαν πλέον λογική. Δεν πιστεύω σαν πλέον λογική. Δεν την ψήφισα ποτέ. Για μένα, η κάλπη η οποία τελικά πρέπει να δώσει τις κοινοβουλευτικές πλειοψηφίες είναι η κάλπη της ενισχυμένης αναλογικής. Αλλά δεν είμαστε εκεί ακόμα.
Πιστεύω όμως, εγώ θέλω να απαντήσω πιο γενικά. Γιατί μια μονοκομματική κυβέρνηση και όχι μια κυβέρνηση συνεργασίας. Πρώτον, διότι θα μπορούμε να παίρνουμε πολύ πιο γρήγορα αποφάσεις. Δεύτερον, διότι η μονοκομματική Νέα Δημοκρατία δεν σημαίνει ότι είναι μόνο η παλιά παραδοσιακή Νέα Δημοκρατία. Δείτε τα στελέχη τα οποία έχουμε εντάξει στη Νέα Δημοκρατία. Πολλά δεν ανήκουν στον παραδοσιακό μας χώρο. Και τρίτον, διότι μην κορδευόμαστε και με το ΠΑΣΟΚ. Έχω σημαντικές διαφορές. Δεν μπορεί το ΠΑΣΟΚ να βγαίνει και να λέει ότι εγώ είμαι ίξης αφίξης για το άρθρο 16 ή δεν ψηφίζω. Εντάξει, αλλά ή δεν ψηφίζω την, ή δεν ψηφίζω την αξιολόγηση. Μια χαρά αποφάσεις παίρνατε. Του Σαμαρά, η κυβέρνηση που ήσασταν τρικομματική, μια χαρά αποφάσεις παίρνατε. Τελικά, ακούστε με. Τελικός κριτής ο λαός. Ο κόσμος. Δεν μπορώ να πω τίποτα παραπάνω. Θα σεβαστούμε σε κάθε περίπτωση αυτό το οποίο θα μας πούν οι πολίτες μέσα από το εκλογικό αποτέλεσμα. Ο κύριος Καούκης, ένας υποψήφιος του κόμματος Δυτική Αττική, είπε ότι αν χρειαστεί ο Μητσοτάκης, λέει, στο δεύτερο γύρο, στην δεύτερη κάλπη, αν στηθεί και αν χρειαστεί, έτσι να το λέω θεσμικά κι εγώ, δύο-τρεις βουλευτές, ας έρθουν, λέει. Να τους πάρουμε. Σας κατηγορεί ο κύριος Βελόπουλος ότι πάτε να τον αφαιμάξετε. Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε για αποστασία. Πρώτον. Και ο κύριος Τσίπρας το λέει. Πρώτον, επειδή οι εκλογές είναι η γιορτή της δημοκρατίας και συμμετέχουν πολλοί υποψήφοι, κάποιοι μπορεί να μην έχουν την απαραίτητη εμπειρία, μπορεί να λέγονται και πράγματα τα οποία δεν απηχούν την επίσημη θέση. Ένα προσέχετε ποιος. Αυτό μην το λέτε σε εμάς. Αν ψάχνετε για πανσπερμία απόψεων, δείτε λίγο από την άλλη πλευρά του βράδυ. Όμως, ναι, δεν υπάρχει. Είναι βέβαια και εκείνοι λένε σε κεντρικό επίπεδο. Εμείς λέμε ότι όχι, κυβέρνηση τιμένων. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Θα έρθω και σε αυτό γιατί νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Δεν υπάρχει καμία απολύτως περίπτωση η Νέα Δημοκρατία να μπορεί να σχηματίσει κυβέρνηση, αυτοδύναμη κυβέρνηση, χωρίς να στηρίζεται αποκλειστικά και μόνο στους εκλεγμένους με τη Νέα Δημοκρατία βουλευτές. Θα σας απάντησα ευθέως. Λοιπόν. Γι' αυτό τώρα, για την κυβέρνηση των εντυμένων, γιατί αυτό νομίζω ότι είναι πολύ, πολύ σημαντικό. Κοιτάξτε, εδώ υπάρχει η απόλυτη σύγκριση. Προοδευτική κυβέρνηση, κυβέρνηση εντυμένων, κυβέρνηση ανοχής. Δεν ξέρω τώρα, κυκλοφορούσε, δεν το υιοθετώ, δεν ξέρω αν ισχύει, ότι συναντήθηκε ο κ. Βαρουφάκης με τον κύριο Τσίπρα. Αλλά και να μην είχαν συναντηθεί, κάλλιστα. Μα τώρα πιστεύετε ότι μπορεί να έχουν συναντηθεί. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Εγώ το διάβασα. Λοιπόν, ναι, λοιπόν ναι. Ας απαντήσουν οι ίδιοι. Αλλά. Έχουν δεν έχουν συναντηθεί, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι ο κύριος Τσίπρας έχει κάνει ανοιχτό κάλεσμα στον κύριο Βαρουφάκη. Ανοιχτό κάλεσμα. Άρα ο κύριος Τσίπρας συνειδητά καλεί σε προοδευτική συμπαράταξη τον άνθρωπο ο οποίος θέλει να αντικαταστήσει τα ευρώ σας με Δήμητρες. Ναι, αλλά λέει θα μου κοπεί το χέρι, λέει ο Βαρουφάκης. Δεν πάω. Ξέρετε, εγώ δεν πιστεύω. Τίποτα από αυτά τα οποία λέγονται προεκλογικά, εξάλλου και ο κύριος Τσίπρας μας έχει πει ότι έλα μωρέ, προεκλογικά λέμε πράγματα, μετά τις εκλογές μπορούν να γίνουν διαφορετικά. Ένας τρόπος υπάρχει. Για να κλείσει κάθε χαραμάδα σε μια ενδεχόμενη κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, Βαρουφάκη, ΠΑΣΟΚ, με το Βαρουφάκη μέσα, γιατί ο Βαρουφάκης χρειάζεται αριθμητικά, ειδικά και αυτή θα είναι η κυβέρνηση των ετοιμένων. Επαναλαμβάνω. Δεύτερο, τρίτο, τέταρτο κόμμα. Λοιπόν, ένας τρόπος υπάρχει να είναι πολύ ισχυρή η Νέα Δημοκρατία στην κάλπη της 21ης Μαΐου. Από εκεί και πέρα θα ρωτήσετε τα υπόλοιπα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Ο κ. Φίλης βγήκε χθες και τα ξαναείπε. Δεν μιλάμε τώρα για τυχαία στελέχη. Μιλάμε ότι όλα τα πρωτοκλασσά τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, τουλάχιστον αυτοί που εκφράζουν μια συγκεκριμένη άποψη, έρχονται και λένε ευθέως ότι και δεύτεροι να είμαστε, αν βγαίνουν τα κουκιά, εμείς πρέπει να κάνουμε κυβέρνηση. Άρα... και δεν πειράζει, και αν δεν είναι κυβέρνηση πλειοψηφίας, να είναι κυβέρνηση ανοχής. Άρα λέτε ότι είναι ένα σχέδιο επεξεργασμένο το οποίο θα πλασαριστεί στον ελληνικό λαό μετά το αποτέλεσμα των εκλογών. Το 2015 ο κ. Τσίπρας έκανε ένα δημοψήφισμα και μετά πήγε και έκανε το ακριβώς ανάποδο. Τον Αύγουστο έλεγε ότι δεν θα κάνει εκλογές. Και έκανε εκλογές. Δεν έχει ακριβώς, θα έλεγα, λευκό μητρό αξιοπιστία σε αυτά τα οποία λέει. Δηλαδή, πιστεύετε ότι δεν έχει οριμάσει καθόλου ο κύριος Τσίπρας σε σχέση με. Ήταν ένας νεαρός, ο οποίος βγήκε σε ένα, ας πούμε, με ένα κύμα, ας πούμε, οργής, διαφορετικής, αντιμνημονιακής. Έχει κάνει πρωθυπουργός όμως. Δεν πιστεύετε ότι έχει αλλάξει, ότι έχει οριμάσει. Όταν δεν ξέρεις τι να κάνεις, κάνεις αυτό που ξέρεις. Ο κύριος Τσίπρας αυτό ξέρει να το κάνει καλά. Να επενδύει στην τοξικότητα, στην πόλωση, να τάζει πράγματα τα οποία και ο ίδιος φαντάζομαι ότι αντιλαμβάνεται ότι κινούνται στη σφαίρα της επιστημονικής φαντασίας. Όχι, δεν άλλαξε καθόλου. Και αυτό φαίνεται και από τα σποτ τα οποία έβγαλε ο ΣΥΡΙΖΑ. Παρουσιάζονται μια κατάμαυρη Ελλάδα. Μέχρι και αγκινάρες μαύρες είναι. Εγώ δεν έχω ξαναδεί μαύρες αγκινάρες. Ναι. Δεν ξέρω αν το έχετε δει έτσι. Το είδα, λοιπόν, το είδα. Μέχρι και αγκινάρες μαύρες είναι. Πράσινες εγώ τις ήξερα. Αλλά αναρωτιέμαι. Μιλήσαμε πριν για τις δυσκολίες και υπάρχουν δυσκολίες. Αλλά είναι αυτή
η κατάμαυρη Ελλάδα, οι αγρότες δηλαδή που τους συναντώ σε όλη τη χώρα. Πολύ δημιουργικοί άνθρωποι με τις δυσκολίες, νέοι αγρότες έχουμε στηρίξει τόσους. Βλέπουν τον εαυτό τους σε αυτό το σποτ. Οι επιχειρηματίες έχουν ανοίξει τρεις φορές παραπάνω επιχειρήσεις από όσες έχουν κλείσει. Βεβαίως θα κλείνουν και επιχειρήσεις. Εντάξει, βλέπουν τον εαυτό τους αυτή την εικόνα της απόλυτης μαυρίλας. Δεν νομίζω. Δεν είμαστε παράδεισος. Ναι. Αλλά αυτή η απόλυτη μαυρίλα, η οποία δεν νομίζω ότι ούτε μας ταιριάζει. Εμείς βλέπετε κάνουμε μια καμπάνια η οποία είναι τελείως θετική με την έννοια του ότι παρουσιάζουμε το πρόγραμμά μας, θέλουμε να μιλάμε για αυτά τα οποία κάνουμε, αναγνωρίζουμε με θάρρος τα λάθη μας, δεν είμαστε ούτε αλάνθαστοι, ούτε τέλειοι, αλλά δεν έχω ίσχυτη συνείδησή μου για δύο πράγματα. Πρώτον, ότι υλοποίησα τις δεσμεύσεις μου και δεύτερον, ότι κράτησα όρθια τη χώρα μέσα σε μια απίστευτη τρικυμία πολυκρίσεων. Και ότι η Ελλάδα σήμερα είναι πιο ισχυρή από ό,τι ήταν το 19. Θεωρώ δηλαδή ότι την υποχρέωσή μου απέναντι στο Σύνταγμα, στον όρκο που έδωσα και στον ελληνικό λαό, την έχω εκπληρώσει. Ερώτηση. Ο κύριος Τσίπρας έχει παρέδει, έχει πει ότι έχω κάνει λάθη. Το είπε μετά τη διακυβέρνησή του. Και λέτε κι εσείς είστε ένας πρωθυπουργός, πράγματι μου έκανε εντύπωση από την αρχή, ο οποίος βγαίνατε και λέγατε συγγνώμη, έγινε λάθος. Μάλιστα, αυτά σα σημείο να κατηγορώ ότι θα ζητήσει πάλι συγγνώμη ο Μητσοτάκης. Αλλά το έχετε κάνει. Πράγματι, μη σύνηθες γενικότερα για πρωθυπουργός. Θέλω να ρωτήσω λοιπόν για το θέμα των υποκλοπών. Φτιάξατε ένα νέο μοντέλο εσείς πηγαίνοντας στο Μέγαρο Μαξίμου. Συγκεντρώσατε όλες τις αρμοδιότητες των μυστικών υπηρεσιών πάνω της. Άρα εσείς ήταν τελικά ο εγγυητής των ατομικών ελευθεριών αυτών των προσώπων. Αλλάξατε τον νόμο για τον διοικητή της ΕΕΠ για να υπάρχει ένα άλλο πρόσωπο κτλ. Θα τα κάνατε μετά τα όσα είδαμε και όσα έγιναν. Θα τα κάνατε διαφορετικά αν ξεκινούσατε πάλι το 19 τώρα. Μα τα έκανα διαφορετικά εκ των υστέρων. Οπότε αυτό απαντάει στο ερώτημά σας. Προφανώς ένα λάθος γίνεται σφάλμα όταν επαναλαμβάνεται. Ή ένα σφάλμα γίνεται λάθος όταν επαναλαμβάνεται, όπως θέλετε. Λοιπόν, άρα θα απομακρυνθεί και από την αρμοδιότητά σας πλέον η ΕΕΠ. Η ΕΕΠ πρέπει να είναι στον Πρωθυπουργό, επιμένω σε αυτό, όπως είναι μυστικές υπηρεσίες στον αρχηγό του κράτους ή της κυβέρνησης σε παραπάνω από τις μισές ευρωπαϊκές χώρες. Το θέμα δεν είναι πού είναι η ΕΕΠ, το θέμα είναι πώς λειτουργεί η ΕΕΠ. Και η αλήθεια είναι ότι εμείς πήραμε τα μαθήματά μας, αλλάξαμε τον τρόπο λειτουργίας της ΕΕΠ, αλλάξαμε τις διαδικασίες επιλογής του προϊστάμενου της ΕΕΠ, μπορεί να είναι πια μόνο διπλωμάτης ή ανώτατος στρατιωτικός. Αυξήσαμε τις δικλείδες ασφαλείας για τις παρακολουθήσεις και θέλουμε να οικοδομήσουμε μια εθνική υπηρεσία πληροφοριών, η οποία δεν θα είναι απλά αξιόπιστη, αλλά θα έχει και τα εχέγγυα της διαφάνειας που επιβάλλει η φύση τη δουλειά αυτών των υπηρεσιών. Θα δούμε ΕΕΠ εσωτερικού ή εξωτερικού, όπως είναι σε πολλές χώρες του κόσμου. Θα δείτε την ΕΕΠ να κάνει βασικά να ασχολείται με το εξωτερικό. Γιατί αυτό πρέπει να κάνει. Η ΕΕΠ βασικά ασχολείται με τους εσωτερικούς κινδύνους. Έχουμε, δόξα τω Θεώ, ειδικές μονάδες στην αστυνομία που ασχολούνται με αυτό. Η ΕΕΠ βασικά πρέπει να την απασχολούν οι εξωτερικοί κινδύνοι. Θα σταθώ λίγο στο θέμα, επίσης άλλο ένα θέμα που έχετε πει. Σχετικά με την προβληματική, μάλλον προβλήματα της περίοδου της διακυβέρνησής σας, σημαντικά μάλιστα, όπως είναι τα Τέμπη. Εκεί επίσης, παρά το γεγονός, ξαναλέω και το ξαναλέω, γιατί το πιστεύω, ότι είστε ένα πρόσωπο, ένας πολιτικός, βγήκε και είπε με θάρρος συγγνώμη αρκετές φορές στα λάθη που διαπιστώσατε. Στα Τέμπη διαπιστώθηκε και από τον κόσμο, που έγινε και οργή κάποιες φορές αυτό το πράγμα, μια προσπάθεια να. Απόσυσης, να το πω έτσι, να απεκδηθεί η κυβέρνηση των ευθυνών της. Δηλαδή, τη μια φορά ο Σταθμάρχης, φταίει ο Σταθμάρχης. Προφανώς φταίει ο Σταθμάρχης. Τη μια φορά άλλοι παράγοντες, επίσης προφανώς υπάρχουν και εκεί ευθύνες. Μετά, αν υπάρχει είτε δεν υπάρχει τηλεδιοίκηση ή όχι, που προφανώς αν υπήρχε τηλεδιοίκηση δεν θα ήταν έτσι τα πράγματα. Αυτά είναι ξεκάθαρα, νομίζω, στον καθένα μας. Αυτό θεωρείτε ότι μέτρησε στην κοινή γνώμη, δηλαδή ότι υπήρχε ένα μπρος-πίσω στην αρχή. Τα Τέμπη ήταν μια πολύ τραυματική εμπειρία για όλη την κοινωνία και για μένα προσωπικά. Και να το έχω πει πολλές φορές, μια γροθιά στο στομάχι, όπου όλοι κοιταχτήκαμε στον καθρέφτη και είπαμε τι μπορούσαμε να είχαμε κάνει διαφορετικά για να το είχαμε αποφύγει αυτό. Και ανάλαβα τις ευθύνες που μου αναλογούν. Το τονίζω. Εάν πράγματι το έργο της τηλεδιοίκησης είχε ολοκληρωθεί σε όλη τη γραμμή, κατά πάσα πιθανότητα το ατύχημα αυτό θα είχε αποφευθεί. Θα είχαμε ξεπεράσει δηλαδή τα ανθρώπινα λάθη, τα οποία ήταν η γενεσιουργός αιτία του ατυχήματος, αλλά δεν υπήρχαν οι δικλείδες ασφαλείας σε επίπεδο όλης της γραμμής, γιατί τοπική τηλεδιοίκηση υπήρχε. Αλλά μην μπούμε στη λεπτομέρεια αυτή. Από αυτή την τραγωδία, το πρώτο τοπίο είπαμε ότι πρέπει να γίνουμε καλύτεροι. Χρειαζόμαστε ασφαλή τρένα, πρέπει να ξανακερδίσουμε την εμπιστοσύνη του κόσμου στα τρένα, πρέπει να ολοκληρώσουμε τα συστήματα τηλεδιοίκησης, θα έχουν ολοκληρωθεί μέχρι το Σεπτέμβριο. Και πρέπει να επενδύσουμε, και γι' αυτό υπάρχει μεγάλη έμφαση και στο πρόγραμμά μας, συνολικά στα μέσα μαζικής μεταφοράς ως κοινωνική πολιτική. Ναι. Όχι ως πολιτική υποδομών. Γιατί επενδύουμε τόσο πολύ στη γραμμή 4,
στο μετρό. Θα έχουμε 2.000 καινούργια λεωφορεία μέσα στην επόμενη τετραετία. Δεν είναι καλή εικόνα των λεωφορείων, ειδικά στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Σε λογάλια λοιπόν, εδώ τα λέω. Εντάξει, ναι. το είπα ευγενικά. Ήδη τρέχουμε τους διαγωνισμούς και το μετρό στη Θεσσαλονίκη. Επιτρέψτε μου να πω ότι αυτό το ρημάδι κάποιος το τέλειωσε όμως. Δεν τελειώνει απλά το μετρό. Τελειώνει το μετρό και μαζί με τις αρχαιότητες και νομίζω ότι όταν ανοίξει το μετρό τις πύλες του, από μόνο του θα είναι αξιοθέατο. Να ρωτήσω τον κύριο Καραμαλή, τον είδατε. Είχατε πει, θα συναντηθώ, στον κύριο Θεοδωράκη το είχατε πει, θα συναντηθώ μαζί του και θα δω για την υποψηφιότητά του. Συναντηθήκατε? Η απόφαση ελήφθη, πώς ελήφθη η απόφαση? Έχω μιλήσει πολλές φορές με τον κύριο Καραμαλή, ο οποίος ανέλαβε την εκτελεστική αρμοδιότητα η οποία του αναλογεί. Από εκεί και πέρα εναπόκειται στο λαό των Σερών να κάνει τις δικές του επιλογές. Αλλά ξέρετε, μου φαίνεται παράξενο ότι μας ασκούνε κριτική για τη συμμετοχή του κ. Καραμαλή σε ασφοδέλτια. Πράγματι, σας ασκούνε. Μας ασκούνε και το ακούω. Και είναι κάτι το οποίο συνυπολογίζει. Αλλά ποιοι μας την ασκούν? Ο κύριος Τσίπρας έχει δίπλα του σύνθημα: δικαιοσύνη παντού. Εντάξει. 13-0 καταδικασμένος αμετάκλητα ο κύριος Παπάς στο ανώτατο δικαστήριο με τον κύριο Ματζουράνη, τον γνωστό κύριο Ματζουράνη, με τη γνωστή ιστορία του, να βγαίνει και να λέει ότι ήταν απόφαση Τσαουσέσκου. Και την ίδια στιγμή ο κύριος Τσίπρας έχει σύνθημα: δικαιοσύνη παντού. Εδώ καταδικάστηκε αμετάκλητα, να το ξαναπούμε, 13-0 για παράβαση καθήκοντος. Είναι στα ψηφοδέλτια και δεν τρέχει τίποτα. Μία ερώτηση για το κόμμα Καστιδιάρη πρέπει να κάνουμε οπωσδήποτε, γιατί κρίνεται σήμερα στον Άριο Πάγο. Παίρνει απόφαση, λαμβάνεται απόφαση. Άκουσα τον κύριο Βαρουφάκη να λέει, θα τον αδικήσω λέγοντας, λέει όχι να μην κοπεί το κόμμα Καστιδιάρη. Το εξηγεί βέβαια. Το λέει ξεκάθαρα όμως. Ναι, λέει στις κάλπες ότι πρέπει να αποξενωθεί. Εντάξτε, από τις... εδώ τα ακραία στοιχεία όλοι ψαρεύουν. Ψαρεύουν. Βέβαια ψαρεύει. Και ο κύριος Βαρουφάκη ψαρεύει και ο κύριος Τσίπρας ψαρεύει. Θα το πω ευθέως. Θέλουν να πάρουν τις ψήφους που κόβουν. Βεβαίως και θέλουν. Θα το πω ευθέως. Ο κύριος Τσίπρας δεν τόλμησε καν να καταθέσει υπόμνημα στον Άριο Πάγο για να υπερασπιστεί την θέση που πιστεύω ότι εκφράζει τη συντριπτική πλειοψηφία των δημοκρατικών πολιτών, ότι το κόμμα των Φωνιάδων και του Μαχαιροβγάλτη που δολοφόνησε έναν αθώο άνθρωπο δεν πρέπει να είναι. Ουσιαστικά στη Βουλή δεν πρέπει να ανακηρυχθούν τα στρατεία. Γιατί το έκανε αυτό? Γιατί δεν κατέθεσε καν υπόμνημα? Γιατί θέλει να το παίζει δίπορτο. Λοιπόν, εγώ δεν μασάω τα λόγια μου. Όλοι κοιτάνε, όλοι εννοώ που θέλουν να ψαρεύουν σε αυτά τα νερά. Και κάπου... ο Χρυσαυγίτης θα πάει ψηφίσει Τσίπρα. Εγώ βλέπω ούκο λίγες αναρτήσεις στο διαδίκτυο. Εντάξει, που λένε έτσι είσαι Μητσοτάκη, μας κόβεις όλοι στο Τσίπρα. Ψάξτε, κάνετε μια αναζήτηση λίγο στο διαδίκτυο να τα δείτε. Λοιπόν. Επειδή εμείς όμως δεν μασάμε τα λόγια μας και για μας η δημοκρατική τάξη είναι μη διαπραγματεύσιμη, και εδώ οφείλω να πω ότι το Πασόκ στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων. Δύο κόμματα ψηφίσαμε τη διάταξη. Εγώ εκτιμώ ότι η δικαιοσύνη θα κάνει τη δουλειά της. Ρωτήστε το ΣΥΡΙΖΑ αύριο, εφόσον τελικά κοπεί το κόμμα του κ. Καστιάρη, πώς αισθάνονται που δεν αποτέλεσαν μέρος αυτού του μεγάλου δημοκρατικού μετώπου. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρόεδρε. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή επιτυχία από εμάς. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε θερμά για την απάντησή σας. Ευχαριστώ πολύ. Διάλειμμα. Πάμε σε διάλειμμα. Λοιπόν, ήταν πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Απάντησε σε όλα. Έβγαλε ειδήσεις πολλές. Ο Πρωθυπουργός. Και ο Μητσοτάκης, λοιπόν... Έχει πει πράγματα και για το νέο Υπουργείο που θα σχηματιστεί. Είπε για τους τρογονάνθρακες. Ναι. Κοινές έρευνες το ξέκοψε στα εθνικά. Είπε για τα πολιτικά. Είπε διάφορα και για την αντιπολίτευση γενικότερα. Είπε ότι πιστεύει ότι έχουν έτοιμο σενάριο για κυβέρνηση ετοιμένων. Είπε ότι ψαρεύουν τις ψήφους της Χρυσής Αυγής. Βέβαια. Είπε διάφορα. Λοιπόν, δείτε όλα στο δελτίο ειδήσεων, παιδιά, και μέχρι αναλυτικά. Το βράδυ θα... και παντού. Παντού θα το λοιπόν, δείτε. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Να τα πούμε αύριο το πρωί. Ακολουθεί. Είναι Τρίτη. Ακολουθεί Μπέτι Μαγκύρα με την ομάδα της Ελλάδας. Τη κλέψαμε τώρα χρόνο τη Μπέτι, να μα συγχωρεί. Τώρα καταλαβαίνω. Αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, καλημέρα. Αύριο, γεια σας.